ο Σωτήρας από το Λονδίνο, μαζί με τον Άγγελο τον Ηρακλήδη, τον πρόεδρο της ΕΣΥ Ρωδίων, που είχε ένα θέμα, την κυριαρχία των αυτοκτόνων και των αυτοκτόνων πληθυσμών. Ήτανε πάρα πολύ σοβαρές οι πληροφορίες που έδωσες, Βασίλη. Δεν ξέρω αν πρέπει να σου πω συγχαρητήρια. Όχι, μπαίνει πιο. Δεν θέλω. Θέλω να το δω να γίνεται. Τα συγχαρητήρια δεν κάνουν τίποτα. Έτσι δεν είναι? Το ξέρεις πιο καλά από μένα. Συμφωνώ. Ήτανε όμως πολύ σωστά τοποθετημένη, πολύ σε απλή γλώσσα δοσμένη για να γίνει κατανοητή από κάθε συνάνθρωπό μας, στην Έλληνά μας που ακούει, είτε έχει απλή γνώση, είτε είναι ένας απλός καθημερινός άνθρωπος, είτε είναι πιο εξειδικευμένος. Δόθηκε ευκαιρία να ακούσει πράγματα πάρα πολύ σοβαρά. Θα ήθελα σε ένα σημείο έτσι να ξεκινήσουμε έτσι από εκεί και τη βραδινή μας αυτή στην παρουσίαση εδώ και στη συζήτηση, γύρω από την αυτοδιάθεση των αυτοκτόνων, έτσι όπως τοποθετήθηκες, των αυτόχθονων πληθυσμών από το σύστημά τους, τη διοίκησή τους, γιατί είπες κάτι πολύ ωραίο, ότι μπορούμε να κάνουμε μια πρεσβεία και στην Άγκυρα, μπορούμε να κάνουμε μια πρεσβεία και σε άλλα κράτη, οι αυτόχθονες, ακόμα και στην Αθήνα απέναντι από τη Βουλή. Πες μας ένα δύο λόγια γι' αυτό. Το παράδειγμα μου ξεκίνησε ότι από τη στιγμή που είναι αναγνωρισμένη διεθνώς και δημοσίως η παρουσία 565 αυτοχθόνων εθνών κρατών μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες, με υποχρέωση του Κογκρέσου να προστατεύουν τους αυτόχθονες κρατικούς αυτούς μηχανισμούς και τα έθνη αυτά, και ότι πριν από 5 με 6 χρόνια, πρέπει να έχει φτάσει τα 6 χρόνια, ότι ανοίξανε πρεσβεία αυτοχθόνων Ιθαγενών Αμερικανών στη Washington DC. Οι Αμερικανοί ανοίξανε πρεσβεία μέσα στην Αμερικανική πρωτεύουσα. Γιατί αυτοί μπορούν να το κάνουν δηλαδή? Εγώ θα ήθελα να συνεργαστούμε και να ανταλλάξουμε και νομικές απόψεις με αυτά τα 565 έθνη των Αμερικανών, αν μπορέσουμε να ανοίξουμε επίσημη, που λένε, επικοινωνία πλέον ως Ελλήνων φορέας και όχι ως ένας από εμάς, έτσι, και να πάρουμε και να δώσουμε πληροφορίες ούτως ώστε να βρεθούμε σαν έθνη πλέον να κυριαρχήσουμε ξανά στη γη. Και ναι, και ναι, να ανοίξουμε και πρεσβεία και μέσα στην Αθήνα και μέσα στην Κωνσταντινούπολη απέναντι από το Πατριαρχείο και μέσα στην Άγκυρα απέναντι από τη Βουλή των Τούρκων. Και να δούμε ποιος είναι Τούρκος και ποιος δεν είναι, και αν πραγματικά θα μπορούν να έχουν έχθρα οι άνθρωποι αυτοί εδώ, αντί να καταλάβουν ποιοι είναι. Και αν είναι να ξεκινήσουμε με γραφεία Ελλήνων, ας ξεκινήσουμε με γραφεία Ελλήνων. Δεν με ενδιαφέρει το πώς θα ξεκινήσουμε. Εμένα με ενδιαφέρει ο σκοπός μας να είναι να ζήσουμε ως κυρίαρχοι. Και για να ζήσουμε ως κυρίαρχοι πρέπει πρώτα να το καταλάβουμε. Αν δεν το καταλάβουμε πώς γίνεται η κυριαρχία καθημερινά στη ζωή μας, δεν θα φτάσουμε εκεί. Αυτό είναι που με στεναχωρεί, και η Φωτεινή σήμερα μου έλεγε ότι έχεις τα νεύρα σου, φωνάζεις. Στην εκπομπή φώναζες. Και είχε δίκιο. Κάπου πρέπει να το δούμε, να αρχίσει να δουλεύει αυτό το θέμα. Εδώ τώρα που έχουμε μαζί μας την παρέα και τον Αρτέμι το Σώρα, θα ήθελα τη συμβολή του και τη συμβολή του όσον αφορά και με τη δόμηση του φορέα, αλλά και με τη δόμηση της ΕΣΥ, των Ελλήνων Συνελεύσεων σε κάθε Δήμο, γιατί είναι δύο διαφορετικά νομικά βήματα, να μας δώσει κάποιες περισσότερες έτσι πληροφορίες, να γίνει και σε εμάς λίγο πιο απλουστευμένο και πιο κατανοητό ποιο κομμάτι και πού στρατηγικά μπορεί να φτάσει. Κύριοι, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, και ιδιαίτερα όταν είμαι εγώ παρόν, γιατί εσείς μπορείτε να κάνετε μια μεγάλη παρέα και να κουβεντιάζετε χιλιάδες θέματα. Όμως το φρόνιμο δεν είναι να είμαι εγώ σε μια παρέα και να συζητάω να ανοίξω γραφεία αυτοχθόνων Ελλήνων. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και να μην κοιτάμε μόνο την παράμετρο κυριαρχία ή τουλάχιστον όπως έχει τοποθετηθεί η κυριαρχία. Θα συμφωνήσω ότι πρέπει να γίνονται εκπομπές και ο Βασίλης πολύ καλά να τοποθετηθεί όσον αφορά την κυριαρχία, για να εμπεδώσουν οι άνθρωποι τι σημαίνει κυρίαρχος, τι σημαίνει ηθαγενής, αυτόχθον. Μέχρι εκεί όλα καλά. Συμβουλές να ανοίξουμε γραφεία και να κάνουμε αυτό και να κάνουμε στην Άγκυρα και να κάνουμε αυτό, εγώ είμαι αντίθετος και κάθετος, και θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, ιδιαίτερα συνέλληνες οι οποίοι πρωτοστατούν σε αυτόν τον αγώνα
και πρέπει να σκέφτονται με νόηση τη στρατηγική και όχι το συνέστημα. Άρα δεν μας ενδιαφέρει τι θέλει ο κάθε συνέλληνας, πρέπει στρατηγικά να υπάρχει μια νόηση στο τι λέμε και με την ευθύνη των λεγόμενών μας. Γιατί κάποια στιγμή ενδεχομένως να βρεθώ σε μια πολύ δυσάρεστη θέση να μιλήσω όχι όπως θα έπρεπε σε ένα συνέλληνα που θα παίρνει κάποιες θέσεις. Θέλω να είστε προσεκτικοί τι λέτε και τι κάνετε. Άρα, πώς θα ξεκαθαρίσουμε την ηθαγένεια των Ινδιάνων, να πάμε και λίγο παραμέσα. Από πού θα την ξεκαθαρίσουμε? Επειδή γουστάραν Ινδιάνοι, και ποιος σας είπε ότι δεν αφήνουν Ινδιάνοι? Καταρχάς, και ποιους Ινδιάνους αφήσανε ηθαγενείς? Με ποια συμβόλαια των Μούρ είναι η Αμερική που δεν τα γνωρίζετε? Αλλά αν τα γνωρίζετε και εκεί υπάρχουν κάποιες άλλες. Καταρχάς, ας τοποθετηθούμε ότι η αποστασία, και για όποιον καταλαβαίνει να μου πει τι κατάλαβε, είναι μια τεράστια ανταλλαγή. Και η πρώτη αποστασία στον πλανήτη μας ξεκινάει από μια άσχημη ανταλλαγή. Από τότε ξεκινάει η αποστασία. Άρα να συζητήσουμε ότι η αποστασία είναι μια ξεκάθαρη ανταλλαγή και σήμερα γίνεται η ανταλλαγή. Ανταλλάσσουν λοιπόν οι αποστάτες με τους ανθρώπους οτιδήποτε μπορούν να έρθουν σε μια συμφωνία ανταλλαγής. Οι άσχημες ανταλλαγές και υποδοσίες των ανθρώπων φτάσαν μέχρι εδώ. Θα συμφωνήσω και της ηθαγένειας, αλλά έτσι όπως είμαστε εμείς δομημένοι και πηγαίνουμε σε μια πορεία και της κυριαρχίας, την οποία εγώ την αντιλαμβάνομαι πολύ καλά στο πετσί μου, αλλά ξέρω και τις δυνάμεις και τις δυνατότητες που έχουμε. Τώρα, να λέμε να έχουμε γραφεία κυρίαρχων αυτοχώρων και να έχουμε εμείς πρεσβεία, είναι σαν να διαχωρίζουμε θέσεις. Και εδώ θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και θα τοποθετηθώ και τούτο. Θα δείτε ότι οι επικλήσεις, το τι λένε μέσα οι επικλήσεις, γιατί οι επικλήσεις σχεδιάζονται να φωναχτούν σε συγκεκριμένο χρόνο, τόπο, χρονικό και σιγά σιγά μπαίνετε στην πραγματική ιστορία. Οι επικλήσεις δεν είναι ούτε προσευχές, δεν είναι ούτε ύμνιους, δεν έχει τίποτα θρησκευτικό. Έχει καθαρά ένα ενεργειακό κομμάτι για να αποκατασταθεί η πραγματική αλήθεια των Ελλήνων και των Ελλήνων. Και θα τρέξει σιγά σιγά σε μια διαδικασία η οποία θα την καταλάβετε και θα πρέπει να γυρίσετε πίσω τι και πότε έχει φωναχτεί το κάθε τι. Θυμηθείτε την επίκληση του Αλεξάνδρου. Λες τώρα θα μιλήσουμε για επικλήσεις. Βρε τράβα στην επίκληση που δεν ξέρεις τι λέει. Πήγαινε στην επίκληση του Αλεξάνδρου, δηλαδή τι λέει. Ξεκινάει με τον Φίλιππο ως βασιλιά των Ελλήνων. Είναι τεράστιος ο Φίλιππος. Άρα εγώ δεν θα μπορώ να κουμπάω τους Ινδιάνους όταν έχω τον Φίλιππο και όταν έχω μια τεράστια ιστορία πιο πίσω. Άρα θα έρθω να συζητήσω τη λεπτομέρεια με κάποιους αυτόχθονες και να με βοηθήσουν εμένα οι Ινδιάνοι. Εμένα, τι βοήθεια να μου δώσουν οι Ινδιάνοι? Οι Ινδιάνοι, να τοποθετηθώ πιο βαθιά, τα έχουν βρει με το Αμερικάνικο Δημόσιο, με την εταιρεία την ιδιωτική των United Nations. Έχουν καζίνο παντού. Κάποιοι δεν την ξέρουν την Αμερική, ίσως εγώ την ξέρω καλύτερα από την Αμερική και το καθεστώς ξέρω καλύτερα. Οι Ινδιάνοι έχουν δικό τους διαβατήριο Αμερικάνικο, δεν μπαίνει η αστυνομία, δεν μπαίνει το FBI στα χωριά τους και στις πόλεις τους. Στο Μαϊάμι, στο Λος Άντζελες, πάντου έχουν δική τους γη. Έχουν αφορολόγητα, αλλά τα έχουν βρει. Τι σημαίνει αφορολόγητα στην Αμερική? Με την πανάκριβη φορολογημένη Αμερική, που μια αντιβίωση έχει 500 δολάρια, που μέχρι και να αναπνεύσει πληρώνει. Αλλά τελικά είναι αφορολόγητο. Τα τσιγάρα στην Αμερική κάνουν 17 δολάρια στο Μανχάτον το πακέτο, αλλά τελικά οι Ινδιάνοι πουλάνε 10 δολάρια τη σακούλα που έχει 300 τσιγάρα. Τι λέτε? Δηλαδή, στη Νέα Υόρκη δεν υπάρχει καζίνο κανένα. Υπάρχει ένα καζίνο μόνο. Μιλάμε για Νέα Υόρκη τώρα, 17-18 εκατομμύρια πόλη τώρα, έτσι. Δεν υπάρχει κανένα καζίνο. Υπάρχει μόνο κουλοχέριδες με κάτι σέντια που βάζεις και παίζεις και πάλι γίνεται τρελάστιος τζίρος. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Αλλά τα καζίνο είναι το Foxwood, το επόμενο στο Connecticut, και είναι μόνο οι Ινδιάνοι μέσα, η οποία είναι φορολόγητη. Και αφορολόγητο σημαίνει ρούχα, παπούτσα, φαγητά, τα πάντα, ό,τι θέλει. Αφορολόγητη ζώνη μέσα στην Αμερική και την έχουν οι Ινδιάνοι. Δεν μαζεύεστε λίγο το μυαλό σας και να το δούμε εμείς το ελληνικό το κομμάτι και σιγά σιγά θα το πάμε? Που θέλετε να φτιάξουμε γραφεία αυτοκτόνων? Μαζεύτε λίγο το μυαλό σας, γιατί έχουμε πάρα πολλά θέματα και κοιτάνε πού να μας κόψουν το κεφάλι. Και δεν γίνεται πλάκα, γιατί ανεβαίνουμε πάρα πολύ γρήγορα. Και ίσως δεν έχετε καταλάβει τη δική σας κυριαρχία, η οποία είναι πολύ παλιά, και όπως και στη διακήρυξη, αν τη διάβασαν κάποιοι, λέει ότι ο Φίλιππος και στην επίκληση ότι είναι ο μόνος βασιλιάς εκλεγμένος των Ελλήνων, που σημαίνει από τον Φίλιππο μέχρι τώρα δεν ξαναείχες βασιλιά Έλληνα στη γη. Στη γη. Και ο Φίλιππος είναι η μεγάλη πλατφόρμα και το μεγάλο αγκάθι. Γιατί οι Εβραίοι προτείνουν και προβάλλουν τον Μεγαλέξανδρο? Εάν οι Εβραίοι και οι εγκάθετοι
Χαζαρομογγόλοι δεν θέλαν τον Αλέξανδρο. Θα τον είχατε να τον βλέπετε σήμερα, τον διαβάζετε? Ρωτάω και απαντήστε μου. Δεν μου απαντάτε, ε. Νομίζετε ότι ο Αλέξανδρος δεν μπορούσαν τη φήμη του να τη διαλύσουν? Μπόρεσαν να διαλύσουν τον Φίλιππο που έφτιαξε τις πλατφόρμες, που ένωσε την Ελλάδα, που ένωσε τους Έλληνες, που ήταν βασιλιάς της Ευρώπης, που έφυγε, δηλαδή ο Αλέξανδρος βρήκε τα πάντα και έφυγε. Ουσιαστικά σκοτώνουν τον Φίλιππο μπροστά στον Αλέξανδρο. Την ώρα που παντρεύεται ο Φίλιππος την ένατη γυναίκα του, σκοτώνουν οι Εβραίοι, προσέξτε, οι Εβραίοι της εποχής, που δεν ήταν Εβραίοι, ήταν Μακαβαίοι και Γεφυραίοι, και οι αποστάτες δικούσαν τότε και το είχαν το παιχνίδι, γιατί ο 3ος αιώνας ανήκει στους αποστάτες. Άρα μετά τον 3ο αιώνα έχουμε Αλέξανδρο. Άρα έχουμε το φόνο του Φίλιππα. Σκοτώνουν τον Φίλιππα, που είναι όλη η πλατφόρμα της Ελλάδος και του μεγάλου σχεδίου του πλανήτη. Δηλαδή ο παγκοσμιοποιητής, ο γιος του, που με εντολή τον έκανε με την Ολυμπιάδα, όπου η Ολυμπιάδα είναι το γένος του Αχιλλέα, αλλά ο Φίλιππος είναι το γένος του Ηρακλή, και τα δύο γέννη, και πήγε και πήρε την Ιέρια τα καβύρια, αυτή έπρεπε να πάρει για να κάνει τον Αλέξανδρο, και δεν είχε ένα παιδί, είχε 13, 14, 25. Βλέπουμε λοιπόν τώρα ένα τεράστιο Φίλιππο, το σκοτώνουν. Ο μικρός παίρνει όλα αυτά που παίρνει, με ό,τι προστασίες είχε και υπερόπλα, και τελειώνει, και με το που τελειώνει, που δεν τελείωσε την αποστολή του, τον δηλητηριάζουν, τον δολοφονούν. Όλη η πρίκα, όλα τα λεφτά, όλος ο πλανήτης περνάει αυτόματα με τις προδοσίες στους αποστάτες. Θέλω να σας ρωτήσω, από τότε, από τον Αλέξανδρο και μετά, ο Αλέξανδρος έφτιαξε 600 τόσες πόλεις, 123 Αλεξάνδρες, έφτιαξε ό,τι πόλη θέλει στον πλανήτη. Στην Ελλάδα μας έγινε ένα έργο από Αλεξάνδρου και μετά, ή ο Αλέξανδρος έφτιαξε ένα έργο? Δεν απαντάτε. Γνωστό τίποτα. Κανένα. Δεν έγινε ούτε ένα έργο. Δεν έγινε τίποτα. Χτίστηκε όλος ο πλανήτης. Χτίσανε τα χωράφια, τα βουνά και τα ποτάμια, απ' άκρη σ' άκρη του πλανήτη. Η Ελλάδα δεν έγινε τίποτα. Κάτι κτηριάκια, κάτι σκατοδιαμερισματάκια που μένουν οι υπάνθρωποι. Όλος ο πλανήτης χτίστηκε με δικά σου λεφτά. Όλοι έκανε έργα τεράστια, από την Κίνα, από την Αυστραλία, την Αμερική, όλοι. Αλλά δεν υπήρχε Μόσχα. Η Μόσχα είχε δύο σπίτια το 1450 και τώρα είναι 19 εκατομμύρια. Δεν υπήρχε Νέα Υόρκη, δεν υπήρχε τίποτα. Ο πλανήτη χτίστηκε, αλλά η Ελλάδα ένα έργο, ένα ναό δεν απέκτησε, τίποτα δεν απέκτησε, αλλά και ο ίδιος ο Αλέξανδρος τίποτα δεν έφτιαξε στην Ελλάδα. Για σκεφτείτε το. Λοιπόν, για να αρχίσετε να το σκέφτεστε και να αφήσουμε τις αυτοκτονίες, του ταυτόχθονες και τις αυτές για αργότερα, εφόσον κάνουμε δύναμη και αποκτήσουμε το δικαίωμα να μιλήσουμε, έχουμε γνώση και νόηση, θα πρέπει να το δούμε λοιπόν πολύ σφαιρικά. Και σήμερα λοιπόν όλος ο πλανήτης, εάν δεν αποκατασταθεί το δίκαιο και η αληθινή ιστορία, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Εάν δεν αποκατασταθεί αλήθεια στο όνομα του Φιλίππου, σας λέω, γιατί και η επόμενη επίκληση που θα γίνει και θα πρέπει να φωναχτεί, γιατί αν δεν βγει η αλήθεια να φωναχτεί στον αέρα από μόνους ανθρώπους, δεν πρόκειται να πάμε πουθενά. Άρα δεν διαβάζουμε στις επικλήσεις, προσευχές και μπουρμπούτσα αλλά κέρατα που λέει το κάθε δαιμονισμένο υπαθροπίδιο. Διαβάζουμε την πραγματική αλήθεια που πρέπει να βγει στον αέρα. Η μεγάλη αλήθεια που θα πρέπει να βγει των αυτοχθόνων και των κυρίαρχων ανθρώπων είναι του Φιλίππου. Γιατί το όνομά του, σας λέω τώρα και τις επόμενες μέρες, δηλαδή πιστεύω ότι μέχρι το Σαββάτο να είμαι έτοιμος να γράψω την επίκληση του Φιλίππου, πραγματικά να βγει αλήθεια στον αέρα αυτού του τεράστιου γίγαντα που τον απαξίωσαν τα ζώα, και αφού κυρίευσαν και πήραν την περιουσία του γιου που ο γιος, γι' αυτό και στη Ρώμη και στο Βυζάντιο το γάμι, το Βυζάντιο, που το είχαν οι Χαζάροι, όλα γίνονται από τον οίκο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ποιος σπίτι είχε ο Μεγάλος Αλεξάνδρος, ποιος οίκος ήταν, πατέρα, δεν υπήρχε άλλος. Από τον οίκο, λέει, του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Μα ο Αλέξανδρος βρήκε λεφτά, όπλα, όλα, δομή, διδαχή με τους καλύτερους, τον έκτιζε ο Φίλιππος. Αυτός ήταν η πλατφόρμα
και η πρώτη συνέλευση Ελλήνων που ενώνει τους Έλληνες, αυτό που γίνεται σήμερα, και ο κύκλος θα κλείσει τις άκρες του και σήμερα θα το κλείσει και θα πρέπει εμείς να το αντιληφθούμε. Έτσι θα καταλάβουμε τι, πόσο αυτόχθονος και κυρίαρχος είσαι και ποιος ήταν η πλατφόρμα σου. Είναι ο Φίλιππος. Αυτός τα έφτιαξε. Αυτός έφτιαξε τους πρώτους συνέλληνες και μάζεψε όλους τους Έλληνες για πρώτη φορά. Και έφυγε ο μικρός και πήγε και έγινε παγκοσμιοποίηση. Και του πήραν όλο τον πλανήτη μετά πάλι και σήμερα σε σκλαβώνουν και σε απαρατήσανε από τις πολλές προδοσίες. Αλλά τον σκοτώσαν, λέω λοιπόν, οι Χαζαρομογγόλοι, οι Εβραίοι σημερινοί και θα σας αποκαλύψω ετούτο. Κάθε Πέμπτη, προσέξτε τι λέω, κάθε Πέμπτη σε όλες τις εβραϊκές συναγωγές, τρεις ραβίνοι, να πω ότι έχω και βίντεο, τρεις ραβίνοι έχουν τελετή επίκλησης, όχι σαν αυτή την όμορφη τελετή αλήθειας που λέτε εσείς, τη μαύρη τελετή τους, τη γάμου μαύρη τελετή τους, μόνο για τον Φίλιππο. Είναι δεμένο το όνομα του Φίλιππου με τελετές. Κάθε Πέμπτη σε κάθε συναγωγή ασχολούνται τρεις ραβίνοι μόνο με το όνομα του Φιλίππου και πλήγουν το όνομά τους σε μαύρο νερό. Έχουν μόνιμη τελετή από τότε έως και σήμερα. Για να καταλάβετε λοιπόν γιατί πόλεμο έχουμε. Αυτοί ξέρουν τι κάνουν. Εσύ ξέρεις τι κάνεις. Άρα λοιπόν το τεράστιο όνομα και η τεράστια κυριαρχία θα την πέρασε από τον Φίλιππο και εντεύθεν. Από τον Φίλιππο και εντεύθεν ο πλανήτης δεν έχει έθνη. Πάμε να μιλήσουμε για Ινδιάνους τώρα και πάμε να δούμε τι αυτοκυριαρχία έχουν οι Ινδιάνοι και τι δικαιώματα τους έχουν δώσει και ποιο είναι το συμβολαιό τους. Και οι αυτόχθονες αφορικές στην Αυστραλία, τι έχουν οι άνθρωποι, τι έχουν λίγο γη. Ή, δηλαδή, μιλάμε τώρα ότι μέσα και μέσα, αν το θέλετε, και στη Νέα Ζηλανδία, η Νέα Ζηλανδία ήταν των αυτοχθόνων, αλλά τελικά έχουν κυβέρνηση εγγλέζικη. Τελικά λέει, είμαστε Νέα Ζηλανδία και τους έχουν δώσει τη γη τους. Εντάξει, σε μια ολόκληρη Ελλάδα σου δώσουν τώρα την καρδίτσα και σου πούνε, άντε, κάνε κράτος τώρα. Και έλα και στο κοινοβούλιο με 50. Και θέλουμε εμείς βοήθεια από αυτούς. Αφού αυτούς τους βοηθάμε εμείς. Τι βοήθεια να μας δώσουν αυτοί. Και αυτοί ας λένε ότι είναι κυρίαρχοι, αν δεν είναι. Δηλώνουν αυτόχθονες, θα τους έχουν ήδη υποκατοχή. Και τους αρχηγούς τους. Εμείς τι βοήθεια να μας δώσουν. Να ανοίξουμε εμείς πρεσβεία. Άρα λοιπόν ήθελα να τοποθετηθώ εδώ για τον Φίλιππο, γιατί τις επόμενες μέρες ο Φίλιππος θα πρωτοστατήσει παντού, γιατί αυτός είναι ακόμα ο βασιλιάς, ο εκλεγμένος από τους θεούς, με το μεγάλο σχέδιο της πλατφόρμας στην Ένωση των Ελλήνων. Που ο μικρός πήγε όπου πήγε και επειδή τον πήρανε, τον δοξάζουνε, γιατί με αυτόν μετά φτιάξανε όλο τον πλανήτη, με τα λεφτά του Φίλιππου, των Ελλήνων και των όλων των δικών σου δυνάμεων, αφού πήραν και σκότωσαν και το μικρό, σκότωσαν πρώτα τον πατέρα και μετά το μικρό, και επειδή τον σκότωσαν, και επειδή δεν μπορούν να σκοτώσουν ένα Φίλιππο, και όλη αυτή την τεράστια ενέργεια και αυτό το σχέδιο που φέρνει πίσω του, κάνουν και τελετές από τότε μέχρι τώρα. Το λέω επίσημα, μωρέ, στον αέρα. Εγώ ως ώρας το λέω επίσημα στον αέρα με τα ζώα. Να δείτε τι ζώα είναι, τι κάνουμε. Και σας αποδεικνύω ότι από τότε μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει ρε ένα έργο. Ένα έργο. Τα μόνα έργα που γίνανε είναι οι Ιουδαϊκές Εκκλησίες. Τίποτα άλλο δεν έχει γίνει. Τι άλλο έργο έχει στην Ελλάδα. Τι έχεις, 2.500 χρόνια. Τι έχει γίνει. Καλά, μην φτιάξεις ναό. Μα τόσους παλιούς ναούς δεν μπορούσαν να στυλώσεις έναν. Και αν ο Παρθενώνας. Γιατί ο Παρθενώνας είναι το μοναδικό μνημείο που είναι όρθιο. Όλα τα άλλα τα έχουν κονιοποιήσει και τα έχουν διαλύσει. Γιατί εκείνον δεν τον πειράξαν. Το σπάσαν, το κλέψαν, τον πήραν, αλλά είναι όρθιο. Γιατί ο 3ος αιώνας και ο 4ος ήταν δικό τους, αγαπητοί μου. Δεν υπήρχε δημοκρατία. Ο Περικλής ήταν γεφυραίος και η δημοκρατία δεν υπήρχε τότε. Ο Περικλής ήταν ψηφισμένος τύρανος. Και οι Εβραίοι προστατεύουν τον Παρθενώνα. Τώρα θέλουν να τον διαλύσουν. Με τα σχέδια του τότε. Αλλά μέχρι τα τότε. Γιατί όλη η δημοκρατία της Αθήνας τότε είναι ο πλανήτης σήμερα και έτσι όπως ήρθε μέχρι εδώ. Ήταν ένα σχέδιο τεράστιο. Ουσιαστικά είμαστε, όλες οι χώρες πληρώνουμε φόρο υποτέλειας. Φόρο υποτέλειας. Και ο πλανήτης σήμερα είναι υποτελής. Όλοι πού? Στην Αμερική. Σε ποια Αμερική, που είναι και αυτή η εταιρεία. Άρα είμαστε όλοι σε ένα τεράστιο UCC. Έτσι θα το δούμε. Γι' αυτό θέλω να είμαστε προσεκτικοί τώρα. Δεν ξέρουμε να τρέχουμε τον κόσμο, φτιάξε αυτό. Κάτσε να το δούμε τι είμαστε, πού είχαμε, τι έχουμε. Εμείς έχουμε τεράστιες δυναμικές, το γράφουμε κιόλας, αλλά θα πρέπει να πάμε με πολύ μεγάλο σχέδιο. Μην προτείνουμε λοιπόν για να προταθεί κάτι στον αέρα, θα πρέπει να κουβεντιαστεί και να μην είναι άποψη, γιατί η άποψη έχει και όψεις, έχει και παγίδες. Θα πρέπει λοιπόν να προσέχουμε τι λέμε και τι προτείνουμε. Προτείνουμε εμείς να είχαμε πρεσβεία, οι Έλληνες,
εμείς να ανοίξουμε πρεσβεία, οι Έλληνες, οι αυτόχθονες, για να μας βοηθήσουν οι Ινδιάνοι. Το να μαζευτούμε και να δούμε ότι οι Ινδιάνοι να καταλάβουν είναι μια άλλη ιστορία. Μας είσαι αυτόχθονας με άλλα δικαιώματα και με τεράστια που τα κρύβουν. Και πρέπει να το δούμε τώρα. Και το βλέπουμε από όλες τις απόψεις. Και στη διακήρυξή μας το τοποθετήσαμε πάρα πολύ καλά και μέχρι εκεί που επιτρέπεται να τοποθετηθεί. Εάν το τράβαγα και παραπέρα στη διακήρυξη, θα είχαμε θέμα. Άρα θα μπούμε σε άλλα θέματα αργότερα. Είναι μια εξέλιξη όλο αυτό που κάνουμε. Εξελίσσεται μια αλήθεια, εξελίσσεται όλος ο κύκλος, η δυναμική, τα όπλα, τα εργαλεία, τα δικαιώματα. Και κάποια στιγμή για να τα πάρεις θα πρέπει να έχεις ανθρώπους που να έχουν κατανοήσει τι είναι, που πάει, όχι περιγραφικά, αλλά στο βάθος, στην ουσία. Αυτό όσον αφορά για τις ηθαγένειες και θέλω να είμαστε προσεκτικοί. Βεβαίως να εξηγούμε στον κόσμο τι σημαίνει ηθαγένεια, βεβαίως που πάνε να τη διαλύσουν, βεβαίως να καταλάβουν τι συμβαίνει και εκεί είναι ένα μεγάλο θέμα κυριαρχίας. Μέχρι εκεί όμως, συμβουλές να ανοίξουμε πρεσβείες, να κάνουμε, να μας βοηθήσουν. Ακούστε και το άλλο. Εκτός από αυτό που είπα για τον Φίλιππο και είναι συμπλήρωμα, οπότε οι επικρίσεις δεν έχουν να κάνουν, είναι με τη που φωνάζει την πραγματική αλήθεια. Εάν η αλήθεια δεν βγει στον αέρα και δεν αποκατασταθεί η αλήθεια και τα ονόματα των τεράστιων που είναι πίσω και που ήταν οι αρχηγοί και αν το θέλετε και οι άνθρωποι που ήταν μέρος του θεϊκού σχεδίου, δεν πρόκειται να προκόψουμε ποτέ και δεν θα πάμε ποτέ σε καμία βάση αληθινή. Αυτό να το θυμάστε και έχει συμβεί στην Ελλάδα τα τελευταία 2,5 χρόνια δεν έχει θυμηθεί τίποτα. Μόνο μονοπάτια και κάτι σπίτια που μένουν υπάνθρωποι. Αυτή είναι η Ελλάδα μας. Αυτός είναι ο πλανήτης. Ο πλανήτης τον έχεις στήσει όλο εσύ με δικά σου χρήματα, με δικά σου και εσύ κοίτα που μένεις. Σαν ζώο και φωνάζεις ακόμα. Και σε κυβερνούν ζώα. Χειρίς του είδους ζώα. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και τι λέμε και τι κάνουμε. Ακούστε όμως και το άλλο. Τελευταίως, αφού έχουν σκεφτεί τα πάντα τα ζώα, αυτά τα γελία, υπάνθρωπα ζώα, έχει βγει και το έθνος του ενός. Το ένα έθνος. Για σκεφτείτε το, το ένα έθνος, το έχετε ακούσει ποτέ. Μίλα, Βασίλη, το έχεις ακούσει το ένα έθνος. Έχουν περάσει σαν τη μοναδική λύση του κόσμου. Είναι μια μεγάλη απάτη. Ξέρετε, γιατί δεν μιλάμε για αυτό, το οποίο είδα και μία μπλούζα σε... είδα και μία οργάνωση, η οποία ήταν με καρτελάκι κανονικά και οργάνωνε τους Πακιστανούς και οργάνωνε και τις ορδές των βαρβάρων, θα πω, ασχέτως αν είναι πεινασμένοι και αν είναι και δεν είναι κανένας πεινασμένος από δάφους, φορτωμένοι είναι, οργάνωνε τις ορδές και έλεγε One Nations, τι λέτε. Ας μιλήσετε λοιπόν για αυτό που τι πάει να κάνει, ότι το ένα. Ποιο είναι έθνος? Το έθνος του ανθρώπου, λέει. Εμείς είμαστε το έθνος και έχουν φτιάξει και βασιλιά των βασιλιάδων. Με ένα ζωντόβολο τέτοιο είχα μιλήσει και με τα παιδιά από την Αυστραλία. Αν είναι εδώ οι Αυστραλιές, μιλήσουν για αυτούς. Του είχα σου λέει ότι δεν φαντάζεστε. Οι Αυστραλοί είχαν φρίξει στις Ελληνές μας. Οπότε φτιάχνουν και ένα έθνος τώρα αυτοί. Άκου να δεις με τον αυτόχθονα άνθρωπο. Τι λέτε ρε, ποιος θα προσδιορίσει τον αυτόχθονο άνθρωπο, ποιος είναι ο αυτόχθονος άνθρωπος και θα ανοίξουν και πρεσβείες και αυτοί. Δεν συνεχίζω, μέχρι τώρα που σας είπα, αρχίστε να μου λέτε τι είναι το ένα έθνος, τι πάνε να κάνουν αυτοί, που πάμε εμείς, τι κάνουν οι άλλοι, οι Ινδιάνοι τι έχουν τοποθετηθεί, τι να συζητήσουμε. Για πάμε να δούμε τι προτείνουμε εμείς και πού θα τοποθετηθούμε εμείς, μας κυνηγάνε όλοι αυτοί για όλοι. Για εξηγήστε μου. Μιλήστε τώρα. Αρτέμι, δεν ξέρω αν το πήρες σαν ευκαιρία. Νομίζω ότι ήταν πολύ καλό αυτό να εκφράσεις αυτό που γνωρίζεις, αυτό που είδες με τη δική σου κατανόηση, για να μπορεί να περαστεί και όλος να δούμε το τι που πάμε. Και ό,τι και να πρότεινα, ξέρεις ότι δεν έχω τίποτα στραβό για να καταλάβει κανένας. Απλά θέλω κάποιους να καταλάβουν ότι πρέπει να μαζέψουμε δυναμική. Βέβαια. Αυτή ήταν η προοπτική που ήθελα να δω. Να στοχεύουμε, μην τους βάλουμε, γιατί έχεις καταλάβει, Βασίλη, ότι αντιλαμβάνονται, μάλλον για να αντιληφθούν όλοι οι συνέλληνες και οι άνθρωποι, αν το θέλεις, όλη αυτή τη διαδικασία πρέπει να γνωρίζουν και πίσω. Αν δεν γνωρίζουν πίσω, δεν ξέρεις τι πάνε να κάνεις. Άρα μπορεί αυτό να στραβώσει και να έρθει εναντίον μας. Άρα εμείς είναι σαν να χάνουμε κάποια δικαιώματά μας όταν πάμε αυτόχθονοι. Εμείς καταλαβαίνουμε. Έχουμε οριστεί, είμαστε ορισμένοι. Έχουμε
προδιαγραφές, έχουμε οριστεί, έχουμε χαράξει φου, πλανήτη, όλοι αυτοί γίνανε από εμάς, μας κρύβουν τόσα χρόνια, μας προφέρουν το γένος του Δαρβίνου, ότι είμαστε γεννημένοι από τους πυθίκους, homo sapiens, homo Άτερλαντ. Τι λέτε ρε παιδιά, και δεν μιλάει κανένας, ούτε Έλληνας καθηγητής μιλάει, ούτε ακαδημαϊκός, ούτε διανοητής, ούτε κανένας άλλος ψευτογύφτος. Τι λέτε, δεν μιλάει κανένας ρε παιδιά. Να πει, τι λέτε ρε παιδιά. Εδώ όλος ο πλανήτης εντωμεταξύ, όλα τα πανεπιστήμια έχουν γραμμένα στα ελληνικά, παντού διδάσκονται τα ελληνικά, παντού διδάσκεται η φιλοσοφία, τα μαθηματικά, δηλαδή τα μαθηματικά τα γέννησε σαν πίθηκη. Τη φιλοσοφία, τη θεογονία, όλα αυτά τα γέννησε σαν πίθηκη. Μα τι λέτε ρε γάμοτε. Και δεν μιλάει κανένας. Και μιλάμε για πλανήτη πως είναι δομημένος και χτισμένος. Άκρης, άκρης στον πλανήτη. Είναι τα σύμβολά μου. Είναι η ναή μου. Είναι τα βασιλιά μου. Είναι τα πάντα, άσχετα με τα πήραν οι χρόνια. Εδώ θα σας πω ότι η πυραμίδα του Χέρκος είναι πάρα πολύ σοβαρή και ιερή για τους Έλληνες. Μα όταν τις πυραμίδες μετά τις πήραν οι Φαραώ και πήγαν και τους κάνανε τάφους, αυτό σημαίνει ότι η πυραμίδα είναι του γύφτου του Αιγύπτιου, του Ασκαναζίμ ή του γάμου το κερατό μου σκοτεινής οντότητας. Οι πυραμίδες είναι χτισμένοι από σένα και έχω πει ότι ο πρώτος βασιλιάς της Αιγύπτου είναι ο Μένος. Άρα δεν γίνεται να μου διδάσκουν όλα μου τα βιβλία και να μου παραχαράζουν τα πάντα. Η πυραμίδα του Χέοπα κάποια στιγμή θα πάμε να την τεινάξουμε στον αέρα με πέντε πηγές μας. Είναι δικιά σου άντρα μου. Όλες οι πυραμίδες, ας είναι το σκουφί από πάνω που το βλέπεις το κτίσιμο. Η πυραμίδα είναι ένας τεράστιος μηχανισμός όπου κάτω από την πυραμίδα είναι ίγμα. Είναι κοσμικό πυρ. Είναι φτιαγμένο από τεράστια υπερτεχνολογία θεών και όχι παπάριδων, όχι ζώων, όχι λυθίων, όχι πυθίκων. Και δεν μπορεί να αλλάξει η θέση της πυραμίδας ακόμα αν και πάρει τις πέτρες από πάνω. Εκεί ξανά είναι η πυραμίδα. Με την πυραμίδα και με το σχήμα και με τη κατάλληλη γεωμετρία βοηθάς να συνδεθεί το ίγμα με τη μήτρα του σύμπαντος για να μην σας πω το γεγονός ότι έχει μάζα από το Σύριο η κάθε πυραμίδα από κάτω. Από τον απλανέ αστέρα, από τη μήτρα του σύμπαντος. Και όλες οι πυραμίδες είναι χτισμένες από τον κατασκευαστή που κατασκεύασε τον πλανήτη. Και αυτός ο πλανήτης δεν είναι κατασκευασμένο από γύφτο, από Εβραίο, από ζώο, ούτε από κανένα κερατά δαίμονα. Αυτά παίρνουν ενέργεια μόνο από εδώ, από εμάς και ζούνε, είναι παράσιτα. Δεν κατασκεύασαν αυτοί τίποτα. Αυτοί μόνο σκοτώνουν, διαλύουν. Δεν μπορούν να κατασκευάσουν. Άρα δεν γίνεται να μην καταλάβει ο άνθρωπος την οντολογική του θέση. Και τώρα είναι πολύ χαλεπή η καιρή. Είδες που φτιάξαν και το ένα έθνος. Το ένα έθνος είναι επίσημα παντού. Έχουν φτιάξει εκκλησίες καινούργιες, έχουν φτιάξει θρησκείες καινούργιες, έχουν φτιάξει, χρηματοδοτούν τα πάντα. Με τα δικά μας τα λεφτά. Άρα εμείς θα πρέπει να έχουμε πολύ σταθερή και θέση. Και πρέπει η στέθη, για να είναι σταθερή η θέση μας, πρέπει να έχουμε γνώση και να ξέρουμε. Άρα όταν βρεθούμε μπροστά σε ένα τέτοιο ζώο, εμείς θα το αποδεικνύουμε και αυτό το ζώο δεν θα ξέρει τι να λέει. Όπως αυτά τα ζώα που συναντάω πολλές φορές και μιλάω μαζί τους. Έχετε δίκιο κύριε Σόρα, έτσι είναι, ναι θα το συζητήσουμε και χάνονται. Γιατί πρέπει να ξέρεις τι λες. Εγώ δεν θα χτίσω εγώ πρεσβεία. Εγώ Έλληνας. Να χτίσω εγώ ότι είμαι ηθαγενής. Οπότε είμαι αυτόχθονας και χτίζω άλλο κράτος. Και δεν σου κρύβω αγαπητέ Βασίλη και συνέλληνε. Ότι υπάρχει έτσι ήδη δομημένο μια διαδικασία, μια νου κράτους. Καταρχάς, στον αέρα θα πω το εξής. Ξέρετε ότι είμαι πολύ μπλεγμένος με χιλιάδες πράγματα. Άρα ξέρω τον πλανήτη και τους χειρισμούς των νόμων τόσο καλά. Σας δηλώνω ότι είμαι με προεδρικό διάταγμα αντιπρόεδρος του κράτους παγκόσμιου. Υπάρχει ένα κράτος παγκόσμιο που λέγεται Golden Axis. Ωραία. Είμαι αντιπρόεδρος του κράτους του Golden Axis. Τι λες? Και υπάρχει και μυστική υπηρεσία που λέγεται Golden Axis Police. Υπάρχουν χιλιάδες πράγματα. Και κράτος μπορώ να συζητήσω να ανοίξω. Το κράτος για να ανοίξει ένα κράτος καινούργιο, για να ξέρετε, και έχω και ήδη χαρτιά για να ανοίξω ένα κράτος, το οποίο δεν θα το κάνω, ήταν μια άλλη διαδικασία, το οποίο μάλλον είναι πολλά που τρέχουν και παίζουν. Εάν πας σε μια κυβέρνηση, που πάλι παράνομο είναι, αλλά δεν μπορεί να στο δώσει, αλλά στο δίνει με συμβόλο 800 χρόνια. Δηλαδή, εάν πάω σε μια κυβέρνηση στην Ονδούρα, παράδειγμα, ή στην Φασόρα, ή στην Μπουρκίνα Φάσο, ή οπουδήποτε.
Το συμβόλαιο που θα κάνω με την κυβέρνηση και που θα περάσει από τη Βουλή είναι για 800 χρόνια. Έχω δικαίωμα να φτιάξω 800 χρόνια. Εάν είναι για 200 για 100 είναι μια άλλη ιστορία, αλλά για τα 800 έχω δικαίωμα ακόμα να έχω και στρατό. Όλοι αυτοί οι νόμοι όμως είναι των ανθρώπων. Αναφυσβήτητο το δικαίωμα τεράστιο στον πλανήτη και του πλανήτη έχουν οι Έλληνες. Άρα σου δίνει ένα συμβόλαιο η κυβέρνηση για 800 χρόνια, εάν τεθεί από τη Βουλή, το οποίο μπορείς να ανοίξεις το ίδιο κράτος σε ένα άλλο κράτος όπως είναι το Λίχτενστάιν. Ένα τέτοιο συμβόλαιο έχει το Λίχτενστάιν με τον πρίγκιπα. Γι' αυτό και έχει μόνο πρίγκιπα, δεν έχει βασιλιά. Ανοίγεις λοιπόν με 800 χρόνια ένα καινούριο κράτος και έχεις αστυνομία, στρατό, ιστορίες, τα πάντα όλα. Εταιρείες είναι παιδιά. Οι αυτόχθονες έχει τελείως άλλους χειρισμούς και πρέπει να φτάσουν όχι στα βάθη, γιατί δεν είναι βάθη 2.000 χρόνια, έτσι. Έτσι να πάμε στα βάθη της τελευταίας ιστορίας του βασιλιά του Φιλίππου, του εκλεγμένου, που του τότε ήταν όλος ο βασιλιάς της Ευρώπης και του τότε κόσμου. Γιατί από εκεί παίρνουν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και έχει μόνο Έλληνες και έχει βασιλικά δικαιώματα. Και από εκεί παίρνει πάλι το Βυζάντιο και είναι οικουμενικό. Παρακαλώ μην κάνετε καμία κίνηση, θα έτσι θα επανέλθουμε. Περιμένουμε λιγάκι να επανέλθουν όλοι. Όλους μας πέταξε. Ναι, όλους μας πέταξε. Είναι από το Skype. Το μάθαμε. Κάθε μέρα την ίδια ώρα γίνεται. Λες και μας το έχουν προγραμματισμένο. Μην ξεχνάτε, είμαστε στον αέρα. Λίγο ησυχία. Παιδιά, με κρεμίσανε. Έχουμε επιστρέψει όλοι, εκτός από το Σπύρο. Δεν ξέρω μέχρι που ακούσατε. Προλάβαμε να ακούσουμε μέχρι το Βυζάντιο, από εκεί είναι οικουμενικό και εκεί κόπηκε. Ακριβώς, γιατί και οι βασιλιάδες Γιάννη στο Βυζάντιο, το Βυζάντιο έδινε βασιλιάδες σε άλλες χώρες. Και ο βασιλιάς στο Βυζάντιο ήταν ανώτερος του αυτοκράτορα. Τι σημαίνει αυτοκράτορας, αυτοκρατορία, empire, πολλά βασίλια μαζί. Άρα λοιπόν, από εκεί να καταλάβουμε όλη τη μεγάλη σημασία του αυτόχθονα και από πού αντλείται η κυριαρχία η δικιά μας και από πού έρχονται τα δικαιώματά μας, τα οποία ποτέ δεν πρέπει να τα αποποιηθούμε, διαφορετικά δεν μπορούμε να περπατήσουμε και γι' αυτό τόσα χρόνια δεν μπορούμε να περπατήσουμε, γιατί δεν αντιλαμβανόμαστε την αλήθεια της πραγματικής ιστορίας από πραγματικούς δημιουργούς των Ελλήνων, που είναι οι ίδιοι δημιουργοί. Άρα, εάν δεν αποκαλυφθεί αλήθεια και αν δεν το καταλάβουμε όλοι, δεν μπορούμε να περπατήσουμε στην Ελλάδα. Και σας λέω, 2.500 χρόνια δεν έχει χτιστεί τίποτα, μόνο παράγκια στην Ελλάδα. Η Ελλάδα ξεκίνησε με βασίλεια και με παλάτια και σήμερα φτιάχνουν παράγκια και κλουβιά τα ζώα. Όλος ο πλανήτης χτίστηκε, μιλάει όλος για τον πλανήτη, για την Ελλάδα, μιλάνε για τον Παρθενώνα, που έμεινε μόνος του, μόνο αυτός έμεινε όρθιος. Για σκεφτείτε το λοιπόν για να καταλάβετε. Άρα υπάρχει περίπτωση με κάποιες στρατηγικές που δεν τις γνωρίζουμε και με κάποιο πακέτο γνώσεων που το τι έχει γίνει δεν το γνωρίζουμε, να κάνουμε κακό στο πραγματικό σχέδιο και στα πραγματικά δικαιώματα που σου ανήκουν. Δεν θέλω να βιάζεστε. Έχουμε μεγάλο έργο να κάνουμε επί των ανθρώπων, επί της Ελλάδας, να λύσουμε το πολιτικό μας, να λύσουμε το οικονομικό μας. Αν διαβάσετε τη διακήρυξη και αν διαβάσετε και το καταστατικό του φορέα, επειδή την χάνει να μην είναι τίποτα στην τύχη και δεν υπάρχει τύχη, θα δείτε ότι ο πρόεδρος, ο οποίος πρέπει να είναι πολύ εξειδικευμένο άτομο, έχει δικαίωμα να βγάλει 50 συμβούλους που μπορεί να τους ονομάσει αυτομάτως προέδρους. Σωστά? Άρα, ακριβώς, βλέπεις ότι 50 άτομα συμβούλους
θα είναι εν παρουσία σαν άνεο πρόεδρος σε όλο τον πλανήτη. Διαβάστε τι κάνουν αυτοί οι 50 και ο πρόεδρος και θα δείτε ότι ό,τι δικαίωμα υπάρχει, όχι αυτό που φαίνεται, αυτό που πραγματικά είναι. Άλλο τι φαίνεται, άλλο τι είναι. Αν είναι ποτέ δυνατόν να μην ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει, ποια είναι τα δικαιώματά μας και ποια είναι η αλήθεια. Δεν πάνε να λένε υπηρεσίες, δεν πάνε να λέει το κάθε ζώο. Εμείς τα ξέρουμε. Και τι κάνουν και πώς το κάνουν και τι κάνουν κάθε μέρα. Όπως και αυτό που σας είπα, είναι αποδεδειγμένο τι κάνουν κάθε Πέμπτη. Τι κάνουν και γιατί. Και συνέχεια και άλλα πράγματα τι κάνουν. Και τι κάνουν στην Ελλάδα και τι κάνουν στους χώρους σου. Και πώς το κάνουν και γιατί το κάνουν και γιατί είσαι έτσι εσύ. Και σου λέω ένα παράδειγμα, κοίτα πως είσαι 2.500 χρόνια. Και φτιάξαν και το καινούριο έθνος και ήθελαν να μιλήσουν και μαζί μου, να με βοηθήσουν, να βοηθήσουν εμένα. Ποιος μου τα ζώα. Πρέπει να διαβάσετε, Βασιλή, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι τους κάνουμε διαφήμιση, βγάλε το ένα έθνος, το One Nations, από ποιους απαρτίζεται όντως στην ιστορία, θα δείτε, υπότες, Βατικανό, τα δόγματα, όλα έχουν μαζευτεί, οι τραπεζίτες όλοι και δηλώνουν το ένα έθνος και έχουν βγάλει και βασιλιά βασιλιάδων. Ποιος τον έβγαλε, μωρέ, αυτό το ζόμπι, αυτό το ζώο. Και τρεις δράκια από πίσω. Πάρ' το λοιπόν να το βγάλεις χωρίς αυτό να κάνεις διαφήμιση στους συνέλληνες για να μάθουν τι κάνουν στον πλανήτη και πού το πάνε για να σου πάρουν. Και πότε δημιουργήθηκε αυτό τώρα τελευταία. Μετά από τι ξεκίνησες. Για σκέψου το γιατί τα ζώα το κάνουν και θα να πάρουν τα δικαιώματα, τα παγκόσμια ταμεία, γιατί εγώ είμαι και αυτά που δεν ξέρετε που έχω. Είναι και κάνω και αυτά που δεν ξέρετε που κάνω. Με αποτέλεσμα αυτοί ξέρουν. Και τώρα τι λέω, κάποιοι δεν ξέρετε από εσάς. Εκείνοι ξέρουν όμως. Ξέρουν εκείνοι τι λέω και τι είπα. Εσείς το περνάτε έτσι, αυτοί δεν το περνάνε έτσι. Αυτοί ξέρουν. Και ό,τι έχω πει και πολλά είναι κρυμμένα μέσα στις λέξεις που λέω. Εκείνοι ξέρουν όμως. Το διαβάζουν, δεν υπάρχει κρυφοκίνη. Εκείνοι παίρνουν κυροχώριες. Αμέσως. Έτσι τοποθετούμε λοιπόν για να δείτε τι ακριβώς παίζει στον πλανήτη και με το ένα έθνος και με τα δικαιώματά μας. Τα οποία τα δικά μας είναι ο πλανήτης. Και τώρα θα αποκαλυφθεί η ιστορία και θα πρέπει να τη μάθετε με τον πραγματικό της όνομα και την πραγματική της διάσταση. Και να μπείτε μέσα. Άρα όλο το στοίχημα είναι να πάρετε τη χώρα. Με το που παίρνεις την Ελλάδα, κάνεις τα πάντα. Δεν φαντάζεστε τι ωραία σχέδια υπάρχουν για την Ελλάδα εφόσον οι Έλληνες ενωθούν. Και πρέπει να ενωθούν πραγματικά με καρδιά, πραγματικά να το θέλουν, πραγματικά να είναι οι απόγονοι, οι πραγματικοί. Πάρτε ρε την Ελλάδα, θα την πάρουμε με αυτό τον τρόπο. Με εκλογές, με εκλογές. Με εθνοσυνέλευση, με εθνοσυνέλευση. Και εκλογές να κάνουμε, θα κάνουμε και μια εθνοσυνέλευση μετά. Τι μας πειράζει, ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Οπότε, στρατηγικά, δεν μπορούμε από τώρα που κυνηγάμε το φορέα και μας κυνηγάνε όλοι δια όλοι να λέμε και κάποια σχέδια. Αλλά σχεδόν τα έχουμε πει. Διαβάστε τη διακήρυξη στον πρόεδρο, τι κάνει ο πρόεδρος, τι ζητάει. Τα πνευματικά δικαιώματα από όλο τον πλανήτη. Τα πνευματικά δικαιώματα και όπου υπάρχει ελληνικό βιβλίο, ελληνικό χτισμένο. Δεν θα υπάρχει ψέμα γιατί θα αντιμετωπίζει μόνος του τα πράγματα με δικές του υπηρεσίες. Έλα να μας πούνε οι Εγγλέζοι μετά τι είναι το Stone, αν είναι γλυκό. Έλα να δούμε ποιοι είναι οι Κέλτες μετά. Αυτά τα κάνει ένας από τους 50 πρόεδρους. Άρα ο πρόεδρος κλωνοποιεί την ιδιότητά του επί 50. Συν έναν αυτός 51. Μια χαρά γραφτική εκστρατεία τη βλέπω εγώ. Εσείς γιατί το βλέπετε. 50 πρόεδροι θα είναι σε όλο τον πλανήτη με τα ίδια δικαιώματα του πρόεδρου. Άρα δεν έχεις έναν, έχεις 50. Άρα δεν υπάρχει μοναδικότητα. Έχεις 50 πρόεδρους. Σε όλο τον πλανήτη όπου υπάρχουν ελληνικά δικαιώματα. Σπηλιά, θωνά, πυραμίδα, σπασμένο κεραμίδι, δικό μου. Τάφος εδώ, δικό μου. Στη Σιβηρία. Στη Σιβηρία έχουμε αρχαία, στο Βόρειο Πόλο έχουμε αρχαία. Για να δούμε ποιον είναι ο Βόρειος Πόλος και η Αρκτική. Για να δούμε ποιον είναι η Γρυλανδία που έχει λιμάνι την Περσέα. Δεν στα λέμε. Τα έχουμε εμείς. Ωραία. 50 πρόεδροι, δεν υπάρχει, δεν προλαβαίνω. 50 και ο κάθε πρόεδρος θα έχει και τους συμβούλους του και θα έχει και τις επιτροπές του και τις ομάδες του. Άρα υπάρχει άλλη μια Ελλάδα έξω εκτός από την Ελλάδα που είναι μέσα. Τι άλλο θέλετε. Γιατί η Ελλάδα είναι ο πλανήτης όπως το έχω πει. Διαβάστε το να δεις πώς το έχω τοποθετήσει μέσα. Αν δεις τι ωραία που είναι μετά, με ποιον θα μιλήσεις. Θα σκοτώσεις τον πρόεδρο, ποιον πρόεδρο. Ποιο είναι τους 50. Αφού και 50 πρόεδροι είναι. Για σκεφτείτε το.
Γι' αυτό ο πρόεδρος στην Ηνωμένη Πολιτεία δεν διοικεί. Κοιτάει μόνο τα πρωτόκολλα. Και ασχολείται με την Ελλάδα σε όλο τον πλανήτη και τον ελληνισμό. Αυτό κάνει ο πρόεδρος. Τίποτα. Πού έχει πολιτεία, εκεί. Πού έχει κοινωνία, στον Μπουρούντι, στον Μπουρούντι. Πόσο στον Μπουρούντι, χίλιοι. Ωραία. Σχολεία, ιστορία, τα πάντα στον Μπουρούντι τα φτιάχνει ο πρόεδρος. Επιτόπου, η Ελλάδα δηλαδή. Λεφτά έχεις. Τι άλλο θέλεις. Πώς θα διοικήσεις. Αφού έχεις βουλή. Πώς θα βγαίνουν οι νόμοι. Αφού σου είπα πώς θα βγαίνουν οι νόμοι, αγόρι μου. 33 πρωτόκολλα έχεις. Ό,τι δεν, ό,τι κολλάει, ό,τι σκοντάφτει στα 33 πρωτόκολλα δεν ψηφίζεται. Ψήφισε ό,τι θέλεις. Είσαι ελεύθερος να ψηφίσεις ό,τι θέλεις και πρέπει να είσαι μέσα στα 33 πρωτόκολλα. Ψήφισε ό,τι θέλεις. Ό,τι θες, ό,τι θες. Ό,τι θες. Ανοίχτε τη συζήτηση. Δεν θέλω να μονοπολίσω εγώ τη συζήτηση. Σας ακούω τώρα. Τοποθετήθηκα. Ανοίχτε εσείς τη συζήτηση. Η τοποθέτησή σου, Αρτέμη, μας λύνει πάρα πολλές απορίες και μας δίνει και με ένα έναυσμα που έγινε και χτες το βράδυ όσον αφορά, γιατί τόνισα και στις προγραμματικές δηλώσεις του φορέα, την υποστήριξη και εξασφάλιση και αποκατάσταση κάθε Έλληνα όπου και αν είναι στον πλανήτη. Είναι ακριβώς αυτό που είπες τώρα στο τέλος. Κάθε ελληνική κοινότητα, όπου για να διαβιώνει, αμέσως θα ενισχυθεί, θα γίνουν τα έργα που θέλει, τα πάντα. Αυτό σημαίνει ότι εκτός από την αποκατάσταση των Ελλήνων, γίνεται και η συγκέντρωση των Ελλήνων στις κοινότητες για να αποτεύουν σωστά. Και εν κατακλείδη, επειδή υπάρχουν σε όλο τον πλανήτη ελληνικές κοινότητες και θα αποδειχτούν ακόμα και αυτοί που είναι μέχρι και μαύροι στην Αφρική, που είναι ελληνικής καταγωγής και από το DNA Έλληνες, ότι θα αλλάξει άρδιν όλος ο πλανήτης. Γιάννη Καλογερόπουλε και Βασίλη, έχεις αυτό που υπογράφουμε τους Δήμους. Γιάννη Καλογερόπουλε, έχεις εσύ τα χαρτιά που υπογράφουμε τους Δήμους, σωστά? Ναι. Εντάξει, όλοι οι Έλληνες δεν το έχουν αυτό, δεν το έχω βγάλει στον αέρα ποτέ. Υπογράφουμε τους Δήμους. Υπογράφουμε τους Δήμους, άπαντα. Υπογράφουμε όλους τους Δήμους. Παντού, όπου υπάρχει ελληνισμός, θα υπάρχει κοινότητα, θα υπάρχει ό,τι θέλει από Ελλάδα και χρηματοδοτούμε όπου υπάρχει κοινότητα και ελληνικό γόνος σε όλο τον πλανήτη. Ναι ή όχι? Ακριβώς είναι έτσι, ναι. Και αυτό ακριβώς είπα και χθες το βράδυ που διαβάζαμε το πρόγραμμα της προγραμματικής δημοσίευσης. Αυτά τα έχω υπογράψει πριν το φορέα. Όλα. Δηλαδή, όπου υπάρχει κοινότητα ελληνική, όπου υπάρχει αρχαία, όπου υπάρχει οτιδήποτε. Στην Περσία έχει 8 εκατομμύρια λαό που μιλάνε ελληνικά. Στην Ιαπωνία, όπου υπάρχει αυτό, τώρα συνδέεται σε όλο τον πλανήτη. Καταλαβαίνετε. Mm-hmm. Συνεχίστε. Άλλο. Λόγω. Αυτό που λοιπόν που τόνισα και εγώ χθες το βράδυ και θα το ξαναφρεσκάρω διαβάζοντας μέσα από τις προγραμματικές δηλώσεις από το κεφάλαιο Β και το άρθρο 4, την παράγραφο 1-2, είναι τα εξής εκεί. Η προώθηση της υλοποίησης της δόμησης χρηματοδότησης για υλοποίηση αναπτυξιακών έργων υποδομής αλλά και ανταποδοτικότητας, πλουτοπαραγωγικά δηλαδή έργα, σε όλους τους δήμους της χώρας αλλά και όπου υπάρχει ελληνισμός στο παγκόσμιο στερέωμα, όπου και αν βρίσκεται Έλληνας. Αυτό, όπως το είπα και χθες το βράδυ, είναι συνέχεια και συνάφεια του προγράμματος μέσα από τους Δήμους που έχει ήδη υπογραφεί, που έχει ήδη δεσμευτεί, που έχει ήδη κλειδωθεί και η χρηματοδότησή του. Όπου και αν βρίσκεται Έλληνας πάνω στον πλανήτη Γη, πρέπει να αποκατασταθεί. Αυτό είναι απόλυτα κλειδωμένο. Γιάννη, συγγνώμη, άκου. Αυτό ακριβώς που έχει υπογραφτεί και κάποια στιγμή δεν θέλω ακόμα να το βγάλουμε στον αέρα γιατί είναι πολύ εξειδικευμένο έγγραφο, αλλά δηλώνει τόσο ξεκάθαρα τις θέσεις οι οποίες συνάδουν με τον φορέα των Ελλήνων Συνέλευσης και με τον πρόεδρο τι μπορεί να κάνει και με την πολιτεία και πώς δομείται, είναι ήδη κατατεθειμένο στη Φέντεραλ, στον ΟΗΕ, στον Ομπάμα. Γνωρίζουν άπαντες. Και δηλώνει και ότι τα έργα που θα γίνουν θα είναι μόνο από εργολάβους οι οποίοι θα είναι με αίματος DNA καταγωγής ελληνικής και ας δώσουν υπεργολαβίες σε ξένες εταιρείες. Έχει πολύ μεγάλες δεσμεύσεις μέσα και αυτό το έκανα
για να σηκώσω όλο το ελάνιο, DNA στον αέρα, το βλέπουν αυτό, γι' αυτό έχουμε τεράστιες αντιδράσεις. Είναι πολλά γραφόμενα, όμως όλα αυτά είναι υπογεγραμμένα. Γραμμένα και υπογεγραμμένα, πολύ πριν έρθει ο φορέας και έρθουν όλα αυτά. Δηλαδή έχουν ήδη πιστοποιηθεί και ήδη άλλοι έχουν πάρει και για τον πόλεμο που μας κάνουν και για τη διαδικασία που έχουν και ξέρουν τι έρχεται. Δηλαδή όλα αυτά είναι υπογεγραμμένα και κατατεθειμένα, αγαπητοί συνέλληνες, που εσείς δεν το ξέρετε ακόμα, αλλά υπάρχουν άτομα εδώ μέσα τα οποία γνωρίζουν τι λένε αυτά τα χαρτιά, τα οποία είναι ειδικά συμβόλαια σε συμβολογράφο, πιστοποιημένα, υπογεγραμμένα και αναρτισμένα, αν το θέλετε, η απόφαση. Μόνο η απόφαση είναι στο διάβγεια. Όλο το άλλο το χαρτί είναι πιστοποιημένο στα δικαστήρια, σφραγισμένο από δικαστή και σφραγισμένο από το Ομοσπονδιακό Δικαστήριο της Αμερικής για να πάει στις υπηρεσίες αυτές. Δηλαδή να καταλάβετε ότι ο φάκελος για τους Δήμους, ο οποίος είναι για Federal Reserve, το Δήμο. Δήμο για κράτη είναι. Γιατί από τον έναν Δήμο μπορεί να εξελιχθεί σε όλο τον πλανήτη. Δεν έχει σημασία για μας. Και είναι επιστοποιημένα από Ομοσπονδιακό Δικαστήριο γιατί πρέπει να εξετάσουν, να γίνουν due diligence, που σημαίνει εάν αυτά που λες και οι αποφάσεις και όλα αυτά που δίνεις είναι κανονικά και δεν είναι πλαστά. Έτσι βγαίνει ένα Ομοσπονδιακό Δικαστήριο που γίνεται και είναι στην Αμερική, κάτσε δύο μήνες, και μετά τα δώσαμε στη Φέντρα, στον ΟΗΕ. Ο ΟΗΕ γνωρίζει. Τώρα, εγώ δεν θα του πάω τον φορέα στον ΟΗΕ. Αφού του έχω πάει ήδη το δικαίωμα, τον αφορθώνω. Το έχω πάει με ποιο δικαίωμα γίνεται το κράτος. Δηλαδή η κρατική διαδικασία με το Δήμο είναι ήδη στον ΟΗΕ. Το φορέα να τον πάω στον ΟΗΕ. Γιατί, αφού οι αυτόφωνες που έχουν φορέα είναι ένα παρακλάδι αυτού που έχει πάει ήδη στον ΟΗΕ. Έχει πάει στην Αμερική, έχει πάει στον ΟΗΕ, έχει πάει στην Παγκόσμια Τράπεζα η οποία εκπροσωπεί τους αυτοχθόνους και το λαό μου και τους αυτοχθόνους. Έχει πάει στην Παγκόσμια Τράπεζα, έχει πάει στον ITC, έχει πάει στον ΑΟΜΕΓΑ. Αν κάποια στιγμή θα με αναγκάσετε να θυμώσω και να βγάλω, που καταθέτω το φάκελο στον ΑΟΜΕΓΑ στην Ισπανία και έχω φωτογραφία που του παραθέτω το φάκελο και κάνω φωτογραφία μαζί με τον ΑΟΜΕΓΑ. Σε φτάσω μέχρι εκεί. Να σε φτάσω μέχρι εκεί, να θυμώσεις. Εντάξει, γίνεται να βγαίνουν αυτά στον αέρα. Δηλαδή δεν είναι θέμα να κάνουμε εντύπωση. Είναι πολύ βαριά τα πράγματα. Ξυλώνουμε θέμελα πάρα πολλών ετών, χιλιάδων μεγατόνων πυρηνικών βομβών οικονομικών, γιατί τεινάζεται όλο το σύστημα στον αέρα. Και δεν θα ήθελα ποτέ να βγάλω και το έγγραφο που στέλνει ο ΑΟΜΕΓΑ στη Federal, που εγώ το σύνταξα, με οδηγίε του ΑΟΜΕΓΑ, που λέει, εγώ ΑΟΜΕΓΑ, διαχειριστής και ιδιοκτήτης του ΑΟΜΕΓΑ, πρόσεξε τι σα λέω, με κληρονομικό δικαίωμα τάδε τάδε, δηλώνω ότι ο ιδιοκτήτης των κεφαλαίων της ΑΟΜΕΓΑ Αρτέμις Ωρας, προσέξτε, παρακαλώ, ο ιδιοκτήτης μου δίνει εντολή να κάνω αυτό, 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 ο ιδιοκτήτης. Ναι, αλλά είμαι ιδιοκτήτης, όχι βάσει νόμων, βάσει πραγματικών στοιχείων και οικονομικών εργαλείων που έχει ο ΑΟΜΕΓΑ. Άρα λοιπόν, ένα τέτοιο έγγραφο τεινάζει ξανά την μπάγκα στον αέρα, άλλη μια φορά. Αλλά θέλει να πάτε σιγά σιγά σε αυτή τη διαδικασία. Αν βγάλω τέτοια σπουδαία χαρτιά, κάποιοι θα νομίζουν ότι απλά είναι ένα χαρτί γραμμένο. Κάποιοι άλλοι όμως θα καταλάβουν την τεράστια σημασία που έχει. Έτσι λοιπόν πρέπει να ανέβει όλο το επίπεδο στην πραγματική διάστασή του και να μην βγάζουμε τέσσερα σπουδαία χαρτιά που μια φορά στα πάρα πολλά χρόνια γίνεται αυτό. Να πετιώνται στον αέρα γιατί είναι σαν τον Προμηθέα. Δηλαδή, τεράστια γνώση σε ανθρώπους που δεν έπρεπε να το δώσει. Έτσι δεν πρέπει να ξαναγίνει αυτό. Πρέπει σιγά σιγά να μπαίνετε όλοι στη διαδικασία και τις γνώσεις, αλλά και των πραγμάτων και των αποδείξεων. Και έτσι να αντιλαμβάνεστε τι συμβαίνει. Συνέχισε για να. Είναι πολύ σωστό όμως να κάνουμε αυτές τις συζητήσεις, ακόμα και εμείς έξω από τον κύκλο, ας πούμε, που κινείσαι εσύ. Θα κάνουμε και λάθη σε εκτιμήσεις ή και σε πληροφορίες, στην ερμηνεία πληροφοριών. Δεν είναι κακό αυτό. Πιστεύω ότι μέσα από τα λάθη μας μαθαίνουμε. Και γι' αυτό και εγώ, ξεκινώντας απόψε τη συζήτηση, παρουσία και του Βασίλη, επειδή άκουσα πριν την άλλη συζήτηση, θέλησα επίτηδες να φέρω λίγο το θέμα εκεί, έχοντας εσέναν που τα στηρίζεσαι ως πρωταγωνιστής όλα αυτά τα στοιχεία, να μας βάλεις, ας πούμε, σε έναν άλλο τώρα ή εκεί που πρέπει ή και μέχρι εκεί που πρέπει να το χρησιμοποιούμε όταν θα το δημοσιοποιούμε. Γιατί κάποια στιγμή γύρισα και εγώ και είπα αυτό που προανέφερες,
τη δέσμευση δηλαδή μέσα από τους Δήμους ότι όλοι οι ανάδοχοι, αυτοί που θα φτιάξουν τα έργα, οι εργολάβοι, αλλά και αυτοί που θα πάρουν το μετοχολόγιο στο μέλλον, θα είναι όχι μόνο ελληνικά σκεπτόμενοι, αλλά και με απόδειξη της ηθαγένειας από αίμα και DNA. Αυτή η πληροφορία είναι πάρα πολύ σοβαρή, αν μπορεί ο καθένας μας να την αξιολογήσει. Και έτσι κλειδώνει όλος ο πλανήτης με τον ελληνισμό του και ο ελληνισμός αναδεικνύεται και ξαναπαίρνει την ηγετική του θέση εκεί που του ανήκει. Οντολογικά, στην κυριολεξία. Έτσι, έτσι είναι Γιάννη, και κάποια στιγμή σας είπα όλοι, το DNA σήμερα το κάνανε, είπα κάποια στιγμή, το 1000 μετά Χριστόν, το κάνανε οι υπότες. Η εκκλησία λοιπόν ξεκίνησε τον τόπο, όπως είπα την άλλη φορά, που έπαιρνε το 10% και έβαζε μια σταγόνα αίμα. Το σταγόνα αίμα ήταν μοναδικό. Αν σε έκλεβαν στον δρόμο το χαρτί που έχει, για τις γύρες που έχει καταθέσει στον ναό και θα τις έπαιρνες στην άλλη μεριά του πλανήτη, αυτό που υπόγραφες ήταν ότι το χέρι του Θεού θα σου έκοβε το κεφάλι. Οι καλόγεροι, ακούστε τι δουλειά κάνανε οι καλόγεροι, τραπεζίτες και μπάσταρδοι, όλοι οι μυστικές υπηρεσίες, για να ξέρετε. Δεν προσευχόντουσαν για το Θεό, δηλαδή να τους σώσει. Ρε τρελάχιστε ρε. Και σήμερα οι πιο πολλοί είναι πράκτορες. Είναι πράκτορες, πράκτορες του Γιαχβέ, πράκτορες του διαβόλου. Τι λέτε τώρα. Όλες οι μυστικές υπηρεσίες κινούνται μέσα από τα δόγματα, αφού έχει άσυλο. Ο πράκτορας φοράει μια ρασοευχή, φεύγει και κουβαλάει πυρηνικά πολύ σοβαρά. Είναι το καινούργιο εμπόριο του πλανήτη. Τι είναι. Κουβαλάει πυρηνικά, κουβαλάει άλλα πράγματα, τέτοια πράγματα. Ό,τι θες. Το ζήτημα λοιπόν είναι ότι από τότε έχουν DNA, και όχι τώρα το 2000 που μας είπαν, είναι εύκολο για μας, για να πάμε στο ανθρώπινο DNA, προσέξτε τι λέω, στο ανθρώπινο. Καταρχάς όλη αυτή η παραφιλολογία των εγκάθετων γελίων, πληρωμένων ρακέτητων καθηγητών, θα τελειώσει όλη αυτή η αφορατορία. Την επιστήμη την έχουν οι επικυρίαρχοι. Και γιατί τους λέω επικυρίαρχους, δίθεν επικυρίαρχοι, είναι ζώα, για τσίρκο είναι. Υπάρχουν 78 εκατομμύρια αποτυπώματα για το ανθρώπινο DNA. Του ζώου δεν είναι πάνω από ένα εκατομμύριο. Δεν φαντάζεστε πόσο εύκολα μπορούμε να βγάλουμε το ζώο με τον άνθρωπο. Έχει μεγάλη σημασία να καταλάβουμε ότι στον πλανήτη μας το γένος που κρύψαν είναι το ανθρώπινο. Ότι έχει έλευση. Έχει έλευση. Δεν γίνεται. Κρύψαν όλο το δικό σου γένος και μιλήσανε και δεν μίλησε κανένας για το γένος του Δραβίνου, ότι είμαστε από τους Πιθήκους. Άρα υιοθετήθηκε αυτό, τα παιδιά μαθαίνουν αυτό. Τα παιδιά μαθαίνουν ότι ο Αλέξανδρος ήταν σφάχτης, ότι. Είναι τόσο γελία τα πράγματα που αν δεν πάρουν την πραγματική τους και αν δεν φύγει η αδικία, γιατί ο Φίλιππος την αδικία πολέμησε, είχε την ομορφιά στα χέρια του. Κοιτάξτε ρε συνέχειες, όσοι έχετε μπει σε μια βαθιά νόηση όσο μπορείτε, να αντιληφθείτε τις θεϊκές τεράστιες δυνάμεις, οι οποίες είναι πολλές και δεν είναι μία, όλα όμως καταλέγουν στη μονάδα, στο τεράστιο Άρη το Ένα. Εκεί θα δείτε την Αφροδίτη. Ξέρετε πόσο παραξηγημένη είναι η Αφροδίτη, την οποία την έχουν σκίσει αυτή τη θεότητα, να σκίσουν τα ζώα, από τον 4ο αιώνα, τον 3ο. Βλέπεις τώρα ότι, κοιτάξτε, όλη η κοσμοθέαση ελληνική έχει τους άντρες γυμνούς τους άντρες, τις γυναίκες όμως πάντα ντυμένες. Δεν υπάρχει γυναίκα θεότητα που να είναι ξεβράκωτη. Τα ζώα όμως βάλαν την Αφροδίτη ότι είναι θεά του καλούς, μα είναι του καλούς και της αισθητικής. Φέραν την Αφροδίτη στην ομορφιά και την ταυτοποιήσανε με το σεξ. Θα ταυτοποιήσεις θεότητα με σεξ, ρε ζώα. Πώς να το κάνετε βρε ζώα του Δαρβίνου. Το κάνατε βρε ζώα. Και πρόσεξε τώρα, το ολόγυμνο είναι πολύ καλύτερο από το ημίγυμνο, γιατί το ημίγυμνο είναι η πρόκληση. Ενώ το ολόγυμνο το δείξει ότι αυτό είναι έτσι. Ενώ το ημίγυμνο αφήνει στην υπόνοια, γι' αυτό και είναι η μόνη θεά που δεν τη λένε Παρθένα. Παρθένα η Άρτεμη, Παρθένα η Αθηνά, Παρθένα η Ήρα. Η μία που δεν είναι Παρθένα είναι η άλλη. Έτσι είναι η Αφροδίτη. Άκου να δεις τι έχουν κάνει τα ζώα. Όμως, όταν είσαι μέσα στην οντολογική σου θέση, βλέπεις ποιο είναι σωστό, ποιο είναι λάθος. Και ψάχνεις για την αναζήτηση. Η Αφροδίτη την έχουν ημίγυμνη. Η Αφροδίτη ημίγυμνη. Έρχεστε ζώα να βάλετε την Αφροδίτη, γιατί και οι Ρωμαίοι, άμα το θέλετε, που είχαν μπει οι Χαζάροι μέσα και έτσι ονομάστηκαν Ρωμαίοι. Οι Ρωμαίοι ονομάστηκαν αυτοί που εκχριστιανιστήκαν, δηλαδή που με το χριστιανικό μπήκαν στην ελληνική κοσμοθέαση. Εκεί λοιπόν διαλύσαν τα πάντα. Διέλυσαν λοιπόν και κοιτάτε την Αφροδίτη πόσο παραξηγημένη είναι, που είναι τεράστια θεότητα.
Βγήκε λέει από τον αφρό. Ποιον αφρό ρε ζωγάμο της απουνάλα του μυαλού σου. Ποιον αφρό ρε γελίο υποκείμενο. Ζω του Δαρβίνου. Γι' αυτό πρέπει να φτάσουμε σε σοβαρές αλήθειες. Βεβαίως δεν έχει και με το αφροδουσιακό την έχουν πάει την Αφροδίτη και η θεά του έρωτα και ο Άρης την έκλειψε γιατί ήταν εγκόμενα του ύφες του. Τι λέτε βρε μαλάκες. Τι λέτε βρε γελία υποκείμενα. Είναι δυνατόν αυτές οι τεράστιες δυνάμεις κοσμικές, συμπαντικές να έχουν σεξουαλικότητα να έρθουν σε μια διαδικασία τέτοια. Και Παρθένος γιατί. Τι σημαίνει Παρθένος και τι σημαίνει Παρθενών, όρθιον και να συζητήσουμε τα ζώα. Από εκεί λοιπόν να καταλάβετε πόσο διάβρωση έχουμε φάει και αρχίσουμε τώρα λοιπόν σιγά σιγά οπότε πέσει ως δεδομένο. Και για την ίδια μας την ιστορία και τη φιλοσοφία μας, ο έρωτας. Πώς να είναι η θεά του έρωτα, αφού ο έρωτας είναι πρωταρχικό στάδιο και δύναμη συμπαντική, τεράστια, η οποία είναι πριν τους 12, πριν τον Κρόνο, πριν τον Ορίωνα, πριν τον Πλούτονα, πριν. Νύχτα, υγεία ο έρωτας και το φως. Και είναι κάτω από το 13ο, πολύ πιο ψηλά. Άρα ο έρωτας είναι η δύναμη η οποία δεν μπορεί να θυμεί με κανέναν σε επαφή. Είναι πάντα μόνος του. Αυτά θα δούμε. Συνέχισε Γιάννη, συνεχίστε κάποιος. Οι συνέλληνες μπορούν να ρωτήσουν και ό,τι θέλουν πάνω σε αυτά που υποθήκανε. Αν μπείτε στην συνομιλία στο Sora chat, θα δείτε και ένα κείμενο με το οποίο αυτός ο ένας καινούργιος βασιλιάς συνεργάζεται και με τους 300. Εκεί θα διαβάσετε και όλες, δεν ξέρω αν το έχουν μάθει οι άνθρωποι, ότι για να δημιουργηθεί αυτό το καινούργιο το έθνος θα πρέπει να παραδώσετε, λέει, τους τίτλους ιδιοκτησίας των σπιτιών σας στο ένα έθνος και λέει ότι θα δημιουργηθεί ένα καινούργιο έθνος και ένα καινούργιο κράτος που θα έχει σπίτια ένα εδώ και ένα εκεί σε κάθε γειτονιά. Και ρώτησα, θα δώσετε και διαβατήρια? Δηλαδή αυτό το κράτος που θέλετε να κάνετε και αυτό το έθνος θα έχει σύνορα τη γειτονιά του σπιτιού μου, την περίφραξη του σπιτιού μου. Θα έχει στρατό να το φυλάει αυτό? Τι γίνεται? Μέχρι πού πάμε? Για να βγαίνω από το σπίτι μου θα πρέπει να έχω διαβατήριο, άρα θα πρέπει να κάνω αίτηση για βίζα για να βγω για ψώνια? Εκεί δεν πέρασαν οι απαντήσεις, αυτές δεν ήρθαν ποτέ. Αναρωτιέμαι γιατί. Για όποιος ασχολήθηκε με αυτό το θέμα και έχει ακούσει κάτι παρόμοιο, καταλαβαίνει τι εννοώ. Φοβάμαι ότι πιο πολλοί δεν έχουμε ακούσει και δεν έχουμε μπει σε τέτοιες λεπτομέρειες. Γιατί, παράδειγμα, εγώ δεν έχω πρόσβαση σε αγγλικά κείμενα εύκολη και δεν γνωρίζω αγγλικά και πρέπει να κάνω μεταφράσεις για να δω τι λένε. Και δεν πολύ ασχολούμαι. Εσύ έχεις καλή γνώση της αγγλικής και τα πας στα πρωτότυπα κατευθείαν αυτά που ανακοινώσουν. Όχι, εγώ τα ρώτησα κιόλας και πήρα τέτοιες απαντήσεις. Τα ρώτησα, δεν διάβασα κείμενα για αυτό το θέμα και είχα χαζέψει τελείως. Η τελευταία ερώτηση ήταν, σου λέω, ότι θα πρέπει να βγάλουμε και βίζα για να βγαίνουμε για ψώνια από το σπίτι μας. Εντάξει, και καταλάβανε ότι τους ειρωνευόσουν και μπορεί να μην σου απαντήσανε. Γιατί αυτοί τι μου κάνουν τόσο καιρό, δηλαδή δεν με ειρωνευόντουσαν με αυτές τις ιστορίες που μου λέγανε. Τους φταίω εγώ. Δηλαδή, όποιος πιστεύει, ό,τι πιστεύει, ό,τι μπορούμε να πούμε μια σαφλαμάρα σε κάποιον και το πιστέψει, μπράβο μας, τα καταφέρουμε, έχουμε ακόμα έναν ηλίθι που μας ακολουθεί. Η έδρα του μοναδικού έθνους που είναι? Στο δικό του το σπίτι. Και εκεί θα έχει βίζα για να βγει έξω για ψώνια. Ή θα έχει διεθνικότητα για να βγει το σπίτι του. Αλλά χρειάζεται ένα έθνος. Τέλος. Δηλαδή, αν ο περιπτεράς είναι από άλλο έθνος, θα πρέπει να έχουμε βίζα για να πάμε στο περιπτερά. Εκτός θα πρέπει να πλώνουμε τα χέρια και θα κοιτάμε. Μας ελέγχουν. Μετά το... την αστειότητα τώρα που μπορούμε να το συζητάμε σε αυτό το επίπεδο, αν το δούμε σε βάθος αυτό που στείνουνε και μην κοιτάτε που ήρθε η εποχή που ο ελληνισμός αντεπιτίθεται και είναι μπροστά ο Αρτέμις ο Σόρας και μπορούμε αυτή τη στιγμή να έχουμε μια πληροφόρηση αλλά να έχουμε και τη δυνατότητα να καθαρίσουμε το πιάτο έτσι
και πράγματι θέλει προσωπικές κινήσεις. Για σκεφτείτε, να μην είχε εμφανιστεί ο Αρτέμις ο Σόρας, πόσα από αυτά θα πέραμε χαμπάρι. Και εν κατακλείδη, πού το έχουν σχεδιάσει να το καταλήξουν. Γιάννη, αν δεν ήταν ο Αρτέμις αυτή τη στιγμή, ίσως και τώρα να μην μιλούμε. Ας πούμε, τη στιγμή που μιλάμε, να είχαμε πιάσει τα όπλα κάποιοι. Γιατί κάποιοι δεν το αντέχουμε αυτό που γίνεται. Γρηγόρη, δεν θα ωφελήσει σε τίποτα να πάρεις το όπλο ή να πάρω το όπλο, γιατί το μόνο που πάρουμε το όπλο για να μας ξεσκίσουν τελείως. Μα το ξέρω, αλλά αν δεν ήταν, δεν γνωρίζαμε αυτά που μας είπε τώρα ο Αρτέμις, αν δεν τα μαθαίναμε, δεν είχαμε και κάτι άλλο να κάνουμε. Στο φινάλε τη ζωή μου και ποια ζωή, αφού σκλάβος είμαι. Δεν έχω ζωή. Κανείς μας δεν έχει ζωή. Σκλάβοι είμαστε όλοι. Και αν σκοτώσουν και τι έγινε, όσους έπαιρνες μαζί σου. Τώρα λέμε να το αλλάξουν, πάμε αλλιώς. Και μόνο έτσι θα βγει και κάτι, αλλιώς δεν βγαίνει κάτι. Το όπλο που λέτε εσύ, ανάμεταξύ μας θα σκοτωθούμε, τίποτα δεν θα γίνει. Τα ζώα πάλι εκεί θα είναι στην άκρη. Ποτέ δεν πάθουν τίποτα τα ζώα. Παιδιά, πρέπει να πω κάτι. Πρέπει να παλέψετε το μεγάλο υπερόπλο του ανθρώπου που θα αποδειχθεί στις μέρες μας και αυτό αποδεικνύεται, είναι ο νους, είναι η νόηση. Με αυτούς θα παλέψεις. Όλο είναι νοητικό το θέμα, ενεργειακό και νοητικό. Είναι θέμα κινήσεων, κλειδιά. Πού πας, τι σχεδιάζεις, είναι καθαρά θέμα κινήσεων. Ξέρετε, ουσιαστικά και αυτοί με αυτό πάλεψαν. Ουσιαστικά προσπάθησαν και το κατάφεραν και με σπαθή και με τις γελιότητες αυτές να σου σταματήσει το μυαλό να σκέφτεσαι. Και όλες οι επιστήμες σήμερα και οι θρησκείες αλλά και οι ψυχολογίες είναι να μην σκέφτεσαι. Να μην σκέφτεσαι λογικά. Πέτα τη λογική μου, ρε. Κάτσε στο συνέστημα. Όλοι διαχειρίζονται συνέστημα. Ένστικτο και συνέστημα. Τα ζώδη μας. Μήνε, ξέρουν πού να παλέψουν, ξέρουν πού να σε χτυπήσουν. Σήμερα λοιπόν είναι όλοι υπνοτισμένοι διότι δεν γνωρίζουν, δεν έχουν αυτογνωσία, δεν έχουν. Ποιοι είναι, ποιοι είναι. Δηλαδή, όταν κάποια στιγμή καταλαβαίνεις πόσο τεράστιος είσαι και τι δικαιώματα έχεις, δεν γίνεται να τα αναζητήσεις μόνος σου, πρέπει να τα αναζητήσουμε όλοι μαζί. Έτσι, σκοτώνεις όλο αυτό το καθεστώς και λέγεται αντινόηση. Όταν πραγματικά το ψέμα με έναν τρόπο το σκοτώσεις, με την αλήθεια. Και πραγματικά να πω κάτι. Εγώ είναι καλά υποβασίλης. Τι συγχαρητήρια, ρε, μου λέτε. Αυτό που είδα και αυτό που κατέθεσα είναι μια αλήθεια. Παιδιά, η αλήθεια, όπως έχω πει, δεν έχει ούτε καλό ούτε κακό. Η αλήθεια είναι μοναδική και είναι αυτάρκης. Είναι απόλυτη. Δηλαδή, δεν χειροκροτούμε κάποιον επειδή είπε την αλήθεια. Μα μας έφερε κάτι αληθινό και μας το λέει. Δηλαδή, δεν χειροκροτούμε. Μας είπε ότι αυτό είναι αληθινό. Πρέπει να γίνονται τοποθετήσεις και η αλήθεια δεν έχει ανάγκη από τίποτα, ούτε καλοσύνη ούτε κακία. Είναι απλά απόλυτη. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Κοιτάξτε, σήμερα βλέπουμε έναν κερατά ο οποίος κάνει 99 άσχημα ψεύδι και όταν λέει μια φορά την αλήθεια, του βαράνε παλαμάκια. Του βαράνε παλαμάκια. 99 θανατικές καταδίκες θα του δώσουν. Δηλαδή, τι μας έκανε χάρη που μας είπε την αλήθεια μια φορά. Σοβαρά. Όχι, αγαπητοί μου. Έχει μάθει λάθος ο τρόπος που λειτουργεί. Πρέπει λοιπόν να πάμε σε μια αλλαγή σκέψης. Πρέπει να μάθεις ποιος είσαι. Πρέπει να δεις την αλήθεια και να τη δεχτείς. Δεν σημαίνει τώρα ότι επειδή δεν το δέχεσαι γιατί είναι πικρή, γιατί είναι έτσι, γιατί είναι μεγάλη, γιατί μπορεί να μου κάνει αυτό. Πρέπει να μάθω την αλήθεια, γιατί είναι απόλυτη. Ναι, αλλά άμα κάνουμε αυτό θα μας επιτεθούν. Ποιος να σου επιτεθεί, δηλαδή, αφού όλοι το ζούμε, όλοι οι άνθρωποι. Με ένα DNA αύριο θα δείτε στον πλανήτη ανθρώπους και μη ανθρώπους. Μην ψάχνετε για Έλληνες και Γερμανούς. Προσέξτε τι σας λέω. Το ότι ονομάσανε πολλά γεωγραφικά διαμερίσματα με ένα όνομα. Από πού? Από πού γεμάτο. Ο Τούρκος σημαίνει χάιδαρος. Μόνοι τους το λένε. Προχθές έμαθα και το ανακοίνωσα. Τώρα Ραχίλ, ξέρετε ότι είναι προβατίνα στα εβραϊκά. Πώς. Το Ραχίλ σημαίνει προβατίνα στα εβραϊκά. Ραχίλ. Ναι, το όνομα Ραχίλ σημαίνει προβατίνα. Τους Αλβανούς, οι Τούρκοι, ξέρεις πώς τους λένε, Αρτέμι. Το. Τους Αλβανούς, πώς τους λένε οι Τούρκοι. Στην Αλβανία. Αρναουτιστάν. Λαγοκέφαλη. Ναι. Άρα λοιπόν τώρα θα το δούμε. Είναι πολύ μπερδεμένος ο κόσμος τώρα. Με ένα DNA, γιατί εμείς το πάμε πραγματικά με πολιτεία.
εάν θα κάνουμε DNA σε έναν Εβραίο. Ναι, αλλά τι εννοεί το Εβραίο του Ισραήλ, αφού οι Εβραίοι υιοθετούσαν Έλληνες. Πόσους Έλληνες θα βρούμε εκεί μέσα. Κάτσε πρώτα να μάθει. Καλά, βέβαια, θα, να ξέρετε ότι υπάρχουν και Έλληνες βάρβαροι, πιο Εβραίους από τους Εβραίους. Δεν το συζητάμε. Αλλά αφήστε να δούμε τώρα ποιος είναι Έλληνας και τι έχει γίνει με το DNA. Γι' αυτό πονάνε. Φτάσαμε 2015 με τεράστιες τεχνολογίες. Μιλάνε για τσιπάκι, μιλάνε για ακόμα για φωτογραφία. Ποια φωτογραφία, ρε. Αν φωτογραφία μεγαλώνεις ή αρρωσταίνεις ή αφήνεις μαλλιά ή αφήνεις μούση, άντε να μου φύγεις τώρα. Ξέρετε τι είναι να έχουμε από το 1000 DNA και σήμερα 2015 να μην βάλουμε το DNA μας πάνω στην ταυτότητα. Γιατί να μην έχει DNA στην ταυτότητα. Γιατί δεν μιλάει κανείς για DNA, αλλά μιλάει για τσιπάκι. Βάλε DNA ρε παιδί, μα δεν λένε. Καταρχάς, άμα θα πέσεις με τη μοτοσυκλέτα και χάσεις τα αποτυπώματά σου, τα κάψεις. Άμα καούνε, δεν ξαναβγαίνουν τα αποτυπώματα όπου καεί, άρα δεν έχω αποτυπώματα. Οπότε τι αποτυπώματα βγάζω. Το αυτή πάλι να ξέρετε. Το αυτή είναι μοναδικό. Το αυτή το ξέρουν οι υπηρεσίες σου, κάνουν προφίλ, όταν σε συλλαμβάνουν προφίλ, αλλά δεν το βάλουν στην ταυτότητα το αυτή. Όχι. Ωραία. Το αυτή είναι αποτύπωμα σαν το όπλο με τη σφαίρα. Δηλαδή το κάθε όπλο θα σκάσει το καψούλι τελείως διαφορετικά. Όταν το καψούλι το κάνεις 2 μέτρα στην οθόνη, δεν υπάρχει κανένα όπλο να σκάσει το καψούλι στο ίδιο σημείο. Οπότε είναι αποτύπωμα το αυτή. Γιατί ρε παιδιά δεν βάζετε λοιπόν το αυτάκι, γιατί δεν βάζετε ένα DNA. Καλά, με το DNA καθαρίζουν όλα, έτσι. Το ξέρετε ότι δεν γίνεται μεταμόσχευση αυτιού. Το ξέρετε ότι και οι κλόνοι ακόμα δεν μπορούν να έχουν το ίδιο αυτοί. Βλέπεις λοιπόν το DNA τι κλειδιά έχει. Βρε κλόνοι να φτιάξεις. Εγώ λοιπόν κατά τη φτωχή μου άποψη αν αυτό μετράει, σας λέω ότι έχουν 12 πούνι και δεν έχουν έναν. Και τους έχουν σε δίαιτα να μην παχύνει ο ένας και μην νιώσει αδύνατος. Ωραία. Το αυτή δεν γίνεται. Ο κλόνος, το αυτή δεν θα υπάρχει ίδιο αυτή με του κλόνου. Όλοι οι κλόνοι θα έχουν διαφορετικά αυτιά. Α, και έχει κενό λοιπόν, βλέπεις. Δεν υπάρχει ρε ζωντόβολα περίπτωση να κοροϊδέψετε θεούς δημιουργούς, ρε γελία υποκείμενη. Δεν γίνεται. Αυτή είναι μοναδική. Δεν γίνεται. Κοροϊδεύεται ανθρώπους. Εντάξει. Κοροϊδεύεται αυτό. Εντάξει. Μέχρι εκεί. Όταν θα σκάσουμε οι μηχανισμοί, είστε τόσο παρτάλια που δεν θέλετε να κάτσετε απέναντί μας. Δεν γίνεται λοιπόν να γίνει πλαστική στο αυτή. Όποιος χάσει το αυτή του δεν κολλάει. Αν το ίδιο το ράψεις γρήγορα έχει καλό. Και πιο πολλοί Ρώσοι έχουν κολλημένα αυτιά και μύτες, έτσι. Το ξέρετε αυτό. Γιατί. Γιατί στο μείον 50, μείον 60, μετά από τόση βότκα όπου πέσει, το αυτή επειδή δεν έχει υπόκαλο, το αυτή και η μύτη, το μπροστινό κομμάτι της μύτης που έχει μέσα το δελεδάκι, όταν παγώνει και πέσει κάτω, σπάει σαν την πορσελάνη. Ντάνι, σπάει. Οπότε το αυτή πέφτει. Με το που σπάσει, πέσει κάτω, δηλαδή και ακουμπήσει το αυτή στο έδαφος, πέφτει. Είδες που λέει από το χρέο μου πέσαν τα αυτιά. Είναι μόλις τα ακουμπήσει, δηλαδή, το αυτή μπορεί να σου μείνει και στο χέρι. Δηλαδή, αν παγώσει πολύ, το αυτή σου μένει στο χέρι. Το παίρνει στο χέρι του αυτή. Οπότε αν τρέξει γρήγορα στο νοσοκομείο και το ράψει, γι' αυτό αν πα ποτέ στη Σιβηρία, Γκρέγκορι, θα δει η μισή Ρώση είναι, η μισή Ρώση είναι με ραμμένα αυτιά και μύτη μπροστά. Η μύτη μπροστά είναι ραμμένη. Το θέμα του αυτιού το έχω συζητήσει με αστυνομικό που είναι στα αποτυπώματα και του λέω γιατί βγάζει το προφίλ. Γιατί αφού με παίρνει αποτυπώματα, γιατί βγάζει τη μούρη μου, α πούμε, θα βγάλει τα μούτρα μου. Το πούπι το αυτή λέω γιατί το βγάζει. Και το παραδέχτηκε ότι το αυτή είναι το αποτύπωμα στην ουσία και όχι τα δάχτυλα. Ναι, αλλά στις ταυτότητες πάμε το δάχτυλο τώρα. Ναι, εκεί ας γίνει το τι θέλει, δεν πειράζει. Ακριβώς, βλέπεις λοιπόν πόσα πράγματα. Είδες πόσα πράγματα ψάχνουμε τώρα και πόσα βγαίνουν. Είδες γιατί μέσα στη διακήρυξη πόσα κλειδιά έχει. Λέει στη διακήρυξη να ελέγξουμε τα δυματολόγια για να δούμε τους εγγύους συγγενείς. Γιατί το γράφουν εμείς εκεί. Για να ξέρουμε τι συμβαίνει. Και όσο για το φόβο. Ε? Για το φόβο που λες, ξέρω εγώ τι φοβάσαι, δεν υπάρχει λόγος να φοβάται κάποιος από εμάς, παιδιά. Γιατί καταρχήν να ξέρω δεν έχω βγάλει το γυμνάσιο και εδώ έχουμε τον τζαντζί του ζωντανό, τον Γιορδάνη. Επειδή του έχω δώσει προσκλήσεις 2-3 φορές και εκδηλώσεις που κάναμε, κάποια στιγμή μου είπε ότι η θέση μου είναι πολύ λεπτή. Λέω, γιατί είναι λεπτή, ρε Γιορδάνη, η θέση σου. Έλα, να ακούσει και να μας πει. Με το που με βλέπει στον δρόμο, αν είναι με παρέα, εξαφανίζεται. Φοβάται καν να ανοίξω το στόμα μου.
Δεν ξέρω τι θα πω. Η παρέα του που θα είναι μπροστά, γι' αυτό. Γιάννη, όταν μπήκε στο γραφείο του και του έδωσα πρόσκληση για την εκδήλωση που κάναμε τότε με τον Τζάπο, είχε μέσα κανένα 6-7 ανθρώπους. Όταν του έδωσα την πρόσκληση και του είπα το λόγο, ας πούμε, για τα 600 δις του Αρτέμις ώρα, και του έδωσα στα μάτια όλοι. Εκεί μου είπε ότι και η θέση μου είναι λεπτή. Λέω, τι λεπτή είναι η θέση σου? Μιλάμε για Ελλάδα εδώ, ποια άλλη θέση σου είναι λεπτή? Αλλά είχε κάνει ό,τι είχε κάνει τότε με τον Χοΐδη, που έστειλε και στον τη Βουλή, στον Μιχελάκη, που είχε στείλει εκείνο που σου είχα δώσει το χαρτί. Ναι, που είχε κάνει την επερώτηση. Ναι. Το Χοΐδη, το δήμαρχο της Κίδρας. Μπράβο. Μια θυμόνται και οι άλλοι για ποιο πράγμα αναφέρεσαι. Ο Χοΐδης είχε το πρόβλημα, φοβόταν να μην γίνει έλεγχος, και σήμερα στον αέρα το λέω, να μην γίνει έλεγχος και πάει φυλακή. Μα όλοι οι δήμαρχοι αυτό φοβόνται. Η συγκεκριμένη τωρινή δήμαρχος που την έχω κάνει ήδη 2 φορές αίτηση, ας πούμε για να μιλήσουμε και μας είπε τα δικά της, δεν ενδιαφέρεται. Όπως και ο δήμαρχος της Καρδέας, λέει ότι δεν τον ενδιαφέρει το θέμα. Μάλιστα. Που έχω πάει δηλαδή σε 2 δήμαρχους, 3. Ωραία, να κάνω παιδιά μια διακοπή, μου επιτρέπετε? Ο Σπότης ό,τι θέλει κάνει. Δεν είναι έτσι, όλοι είμαστε μαζί. Παρόλο το προχωρημένο της ώρας, έχουμε πάρα πολλούς συνέλληνες που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Αυτό ήθελα να αναφέρω και σκόπιμο θα ήταν να ο συντονιστής της βραδιάς να αναφέρει ποια άτομα είναι μες στο πάνελ, ώστε να μάθουν και οι υπόλοιποι. Καθώς και να αναφερθούν αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Και ερωτήσεις, και ό,τι ερωτήσεις έχουν μπορούν μέσα να βγουν στο chat του Σόρας FM και να γράψουν την ερώτησή τους, θα μεταφερθεί μια χαρά από το συντονιστή. Καθώς επίσης και κάποιοι με ρωτούν για επειδή κοινοποίησα το έγγραφο που έβγαλε ο Βασίλης ο Σωτήρας, και επειδή ο Βασίλης ο Σωτήρας ανά καιρούς βγάζει πάρα πολλά σοβαρά στοιχεία, αλλά είναι στην αγγλική. Δεν υπάρχει πρόβλημα, ανοίγετε τη σελίδα, δεξί κλικ πάνω σε ένα κενό της σελίδας και σας βγάζει μετάφραση. Μπορεί να μην είναι η τέλεια μετάφραση, αλλά σίγουρα θα καταλάβετε ακριβώς τι λέει. Αυτά ήθελα να πω. Ας πάρει το λόγο ο συντονιστής. Και μετά από αυτή την διακοπή θα ήθελα να παρουσιάσω το πάνελ, τους συμμετέχοντες. Και ξεκινάω από πάνω. Η Μαρία από την Κέρκυρα. Ο Αντώνης από το Παρίσι. Η Βασιλική από την Τσεχία. Ο Δημήτρης από την Κολονία. Η Μάρο από τη Ρόδο. Ο Νίκος από την ΚΟ, ο Σπύρος από την Νορβηγία, ο Βασίλης από την Αγγλία, ο άλλος ο Νίκος από την Βουλγαρία, η Μάγδα από την Αλεξανδρούπολη, ο Γιώργος από Αθήνα, ο Μάρκος από Χαλιμπρόν, Γερμανία, ο Γιάννης από Άργος και ο Γρηγόρης από Σκίδρα, καθώς επίσης και εγώ από το Ρότβαϊλ της Γερμανίας. Θα ήθελα όταν θα με ανακοινώνεις να λες ότι είμαι από τον Άφνιον, όχι από το Άργος. Υπάρχει λόγος. Και την επόμενη φορά. Την επόμενη φορά λοιπόν, για να του κάνουμε το χατήρι, Στέφανε, θα λες ότι είναι από την Αγία Τριάδα. Μεγάλη παράληψη, έκτακτη παρουσία του ίδιου του Αρτέμι. Παρακαλώ να συνεχίσετε τη συζήτηση. Να πάρει το λόγο ένας-ένας και να κάνετε τοποθετήσεις, ερωτήσεις, όπως επίσης θα μεταφέρουμε και τα ερωτήματα από το chat του Σόρας FM και όλοι οι ακροατές και στα προσωπικά προφίλ του Skype του καθενός μας. Ξεκινάω από πάνω από τη Μαρία και την Κέρκυρα. Μαρία. Εγώ δεν έχω να προσθέσω, παιδιά, κάτι. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά που ακούμε. Πρέπει να έχουμε ανοιχτό το μυαλό μας, τα αυτιά μας και να προχωρήσουμε δυνατά. Εγώ αυτό έχω να πω, τίποτα άλλο. Αφήνω τους υπόλοιπους να μιλήσετε. Ευχαριστώ τη Μαρία. Όχι να προσθέσουμε μόνο και να ρωτήσουμε κιόλας και να παρατηρήσουμε οτιδήποτε. Να περάσουμε στο Παρίσι και στον Αντώνη. Θέλω να προσθέσω πολλά γιατί ήμουν λίγο απασχολημένος και δεν σας παρακολούθησα. Ελπίζω αργότερα να καταλάβω. Έγινε, Αντώνη. Να πάμε στην Τσεχία και στη Βασιλική.
Θα παρακαλούσα να κλείσουν οι υπόλοιποι που δεν μιλούν τα μικρόφωνα. Η Βασιλική μας ακούει. Μάλλον δεν μας ακούει. Να περάσουμε στην Κολωνία και στο Δημήτρη. Ναι, ακούγουμε. Πολύ καθαρά. Okay. Ήθελα να ρωτήσω τον Αρτέμι Σόρα. Αρτέμι, μας είπες στην αρχή ότι δεν θα πρέπει να λέμε δικές μας... πώς το λένε στα ελληνικά τώρα... Τοποθετήσεις, ακριβώς, ναι. Τοποθετήσεις κτλ. Εγώ, επειδή είμαι απλός Ελληνάς, δεν είμαι ούτε σπουδαγμένος ούτε τίποτα, θα ήθελα έτσι, άμα μπορείς να μας πεις με δύο κουβέντες. Πρέπει να έχουμε τώρα όλοι οι Έλληνες. Πού πάμε. Δεν ακούστηκες, αγαπητέ Δημήτρη. Επανέλαβε, έκανες διακοπή, Δημήτρη. Αχα. Ακούγομαι. Ακούγεσαι μια στιγμή, έκανες μόνο διακοπή. Επανέλαβε ναι. Λίγο το ερώτημα στον Αρτέμι. Λοιπόν, στην αρχή μας είπε ο Αρτέμις ότι δεν θα πρέπει να κάνουμε τοποθετήσεις οι οποίες μπορεί να φέρουν άλλα στην επιφάνεια ή να μας να αποπροσανατολίσουν ή να φέρουν άλλα εμπόδια στον αγώνα μας. Εγώ σαν απλός Έλληνας που δεν είμαι ούτε σπαδαγμένος ούτε έχω πάρα πολλές γνώσεις ήθελα να ξέρω ποιος είναι ο πρώτος στόχος ή η προτεραιότητα, προς τα πού πάμε δηλαδή. Δημήτρη, αναφέρθηκα σε κάποιους, επειδή είναι δημόσια η συζήτηση και επειδή με το ραδιόφωνο μας ακούνε και πάρα πολλοί, θα πρέπει, λέω, όσοι αναφέρουν ειδικά θέματα όπως είναι τις ηθαγένειες, όπως θα είναι, δηλαδή κάποια στιγμή, όχι τη γνώμη σου να πεις, αλλά όταν προτείνεις στους συνέλληνες τι να κάνουν, ιδιαίτερα θα πρέπει να κουβεντιαστεί σε ένα πιο στενό επίπεδο, γιατί η στρατηγική πρέπει, είναι όλων, είναι όλο το έθνος μαζί και θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στο τι θα λέμε και το τι λέμε στους συνέλληνες. Ωστόσο και σε μεγάλους όρους, σε όρους όπως είναι η ηθαγένεια, αυτοκτονές, κυριαρχία, σίγουρα θα τεθούν δράσεις και αντιδράσεις, όψεις και απόψεις, όμως η γραμμή της κυριαρχίας των Ελλήνων είναι τελείως διαφορετική από οποιονδήποτε άλλου έθνους. Κάτσε να δούμε όμως και ποια είναι τα έθνη. Είναι πολύ μεγάλα τα θέματα στον πλανήτη τώρα. Διότι, όπως είπα, η Αμερική είναι ένα συμβόλαιο των Μουρ προς τον βασιλιά της Αγγλίας και ο βασιλιάς της Αγγλίας έκοψε τα 48 οικόπεδο τα πρώτα και μετά κάνανε άλλα δύο. Το Νιου Μέξικο και την Αλάσκα. Και ποια Αλάσκα στο τέλος της γραφής. Να το βάλουμε και αλλιώς λοιπόν το παιχνίδι όπως είναι. Όταν η Αλάσκα χάσαν και το δικαστήριο οι Ρώσοι από τους Αμερικανούς, επειδή ήθελαν να το χάσουν οι Ρώσοι, προσέξτε τώρα, γιατί η Αλάσκα ήταν της Ρωσίας και το δώσανε με ένα αντίτιμο του ενός εκατομμυρίου δολαρίων. Δηλαδή, συγγνώμη, δίνεις μια ολόκληρη χώρα, μα το θέλεις, είναι η Αλάσκα, έτσι, με πετρέλα, με χρυσό, με, για ένα εκατομμύριο στους Ρώσους. Δηλαδή, οι Ρώσοι είχαν ανάγκη το ένα εκατομμύριο των Αμερικανών. Μην κάνουμε πλάκα, παιδιά, δεν υπάρχει Ρωσία, δεν υπάρχει Αμερική, είναι ένα ίσωμα όλα. Με μια πυραμίδα που στην κορυφή είναι οι μεγάλοι αποστάτες. Ούτε άνθρωποι, ούτε τίποτα. Ούτε Ρωσία, ούτε Ιράν. Ποιο Ιράν. Το Ιράν μια χαρά τα έχει βρει, όλα τα έχουν. Όλες οι υπόγειες διαβάσεις είναι εκεί. Άρα πρέπει να ξέρουμε πού βαδίζουμε, τι πολεμάμε και μέχρι πού θα φτάσουμε. Αν δεν ξέρουμε τον εχθρό, δεν ξέρουμε τι πολεμάμε. Έτσι λοιπόν η Αλάσκα, για να ξέρετε, ήταν το τζάρ. Όλη η Αλάσκα ήταν το τζάρο. Και οι τσάροι, για όσοι ξέρουν, το Βασίλης ίσως έχει ασχοληθεί γιατί έχει εντρυφήσει λίγο στο θέμα. Οι τσάροι ήταν μόνο Έλληνες. Σωστά, Αλάκη. Έτσι. Α. Και η Αλάσκα είναι το τζάρο. Άρα πώς πουλήσαν οι Ρώσοι την περιουσία του τζάρων στους Αμερικανούς και σήμερα η Ροτσάιντ. Έχουν βγάλει όλους τους Εβραίους απάνω και τους πάνε και μένουν, τους χρηματοδοτούν με σπίτια και σκάβουν και έχουν λιώσει το περιβάλλον για να το σκάβουν, να το κάνουν χρυσό. Και στον National Geographic, άμα τα δείτε, το έχουν κάνει και εκπομπή. Σκάβουμε την Αλάσκα. Αφού λοιπόν οι τσάροι είναι Έλληνες και απαγορευόταν να ήταν τίποτα άλλο και είναι προσωπικά περιουσία των τσάρων, ποιο δικαστήριο κερδίσανε, μωρέ γάμο το κερατόν οι Ρώσοι ή οι Αμερικάνοι από τους Ρώσους? Γιατί αν δείτε το δικαστήριο και τη δίκη, θα φρίξετε.
Δηλαδή, τι λέει μέσα. Ουσιαστικά τους πιέζανε για χρήματα. Όχι για ιδιοκτησιακό καθεστώ των τζάρων. Άρα βγαίνει η Ρωσία και λέει: αυτή η χώρα είναι δικιά μου που εγώ στην υπόγραψα. Κακό την υπόγραψα. Είναι σαν να δω στο σπίτι μου που δεν είναι δικό σου. Το ότι δεν μίλησε κανείς τότε δεν σημαίνει ότι είναι και δικαίωμα και εκτιμένο αυτό. Άρα λοιπόν αυτό θέλω να πω. Θέλω να πω να είμαστε προσεκτικοί, γιατί τώρα είναι χαλεπή η καιρή και φτάνουμε σε πολύ ακραία σημεία και θα φτάσουμε σε ακραία σημεία. Γι' αυτό και αυτοί κάνουν ό,τι να είναι. Τώρα βγαίνουν όλες οι παρανομίες. Πρέπει να τις πιάνετε στον αέρα όλες αυτές τις παρανομίες, να βγαίνουν στον αέρα με την πραγματική αλήθεια, σε ξεκάθαρες απόψεις και όψεις, με πολύ στιβαρά πόδια. Εμείς ξέρουμε που πατάμε παντού και το ίδιο και εσείς οι Συνέλληνες. Άρα, αυτό που έχουν να κάνουν όλοι οι Συνέλληνες και με μια τεράστια διαβάθμιση μέσα στην κοινωνία μας, άλλος αντιλαμβάνεται λιγότερα, άλλος περισσότερο, αυτό δεν είναι κακό, αλλά δεν είναι θέμα με αμορφωσιά, Δημήτρη. Πρέπει να καταλάβεις ότι η αμορφωσιά κατά το Σοκράτη, ο αμόρφωτος άνθρωπος, είναι αυτός ο οποίος δεν ξέρει να τα βγάλει σε δύσκολες καταστάσεις πέρα, αυτός που δεν ξέρει να διαχειριστεί κόσμο, αυτός που δεν ξέρει να διαχειριστεί το κακό, την αλήθεια. Κατά το Σοκράτη ο αμόρφωτος είναι άλλος. Δεν είναι αυτός ο οποίος έβγαλε ένα σχολείο, μια σχολή, είτε εβραϊκή είτε ελληνική, που πάλι οι ρέκτορες είναι Εβραίοι, επειδή έμαθε να κάνει κάτι ατέχνη ή οποιαδήποτε επιστήμη, αν το θέλουμε να το πούμε επιστήμη. Και επιστήμη. Σήμερα δεν υπάρχουν επιστήμες. Μέχρι θα σου πούνε ότι και οι δικηγόροι επιστήμονες είναι. Όχι, οι δικηγόροι δεν είναι επιστήμονες. Από πού είναι επιστήμονες. Τι επιστήμη για δικηγόρο. Τι επιστήμη. Και άλλες επιστήμες. Έχουν βγάλει τώρα επιστήμη, αθλητικές επιστήμες. Τέλος πάντων, λοιπόν, η επιστήμη είναι πολύ συγκεκριμένο. Με αποτέλεσμα σήμερα έχουμε χάσει την έννοια. Οπότε σε ένα χαρτί, είναι σαν το χαρτί του Ρήνου, που τελικά είναι γιατρός, αλλά το χαρτί τελικά έχουμε στοιχεία τα οποία δεν πήγε ποτέ στο πανεπιστήμιο. Οπότε έχουν πολλά τέτοια χαρτιά. Έτσι λοιπόν, μπερδευόμαστε ακόμα και με στη μόρφωση κάποιου. Η μόρφωση είναι τελείως διαφορετική, έτσι όπως αποτυπώνεται από τα αρχαία χρόνια της πρακτικής εφαρμογής της, αν το θέλετε. Έτσι λοιπόν δεν είναι θέμα αμορφωσιάς, είναι θέμα τι αντιλαμβάνεσαι. Ο σκοπός όμως πρέπει να τον έχεις πάντα μέσα σου, να μην φεύγεις ποτέ από αυτόν. Είναι πολύ συγκεκριμένος και πρέπει η Ελλάδα να έρθει τουλάχιστον στα ελληνικά χέρια. Και αυτό θα γίνει με όλους τους Έλληνες, με ό,τι διαφορετικότητα έχουν. Άρα ποτέ δεν ξεφεύγουμε από τον σκοπό, θα έρθει στα χέρια με οποιοδήποτε τρόπο και κόστος, άμα το θέλεις, όσο και αν κοστίσει, όπως το έχω πει. Και θα έρθει με νόηση, γιατί υπάρχει πραγματικά μια στρατηγική και η οποία ακολουθείται με πραγματικό πολιτισμό αυτή τη φορά, με τις αλήθειες τις πραγματικές. Έτσι λοιπόν δεν χρειάζεται ούτε να σκοτώσουμε κάποιον, εκτός και αν έρθει βράδυ σπίτι μας πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Πραγματικά όλη η νόηση αυτή και που πολλοί Έλληνες έχουν μπει στο παιχνίδι αυτό και έχουν μπει στη διαδικασία αυτή και αρχίζουν και αντιλαμβάνονται, δυναμώνει όλος αυτός ο ιστός, όλο αυτό το δέντρο, το οποίο δυναμώνει, ο σπόρος έχει πέσει, αφού εμείς μεγαλώνουμε κάθε μέρα και σε γνώσεις και σε μυαλά και σε ιδιοσυγκρασία και σε στρατηγική και ενωνόμαστε, γιατί η στρατηγική είναι αυτή που μας νιώθει, το σχέδιο, ο στόχος, ο σκοπός, είναι να πάρουμε την Ελλάδα στα χέρια μας. Είτε με αυτό λέγεται με εκλογές, είτε με εθνοσυνέλευση, είτε με οτιδήποτε. Θα την πάρουμε. Κοιτάξτε, σήμερα κάνανε απεργία οι ίδιοι που είναι η κυβέρνηση, είναι πολύ γελία τα πράγματα. Δεν ξέρω πώς να αντιμετωπιστεί αυτό, δεν ξέρω τι τρέλα είναι αυτή. Δεν έχουν τι άλλο να κάνουν για να πάρουν μια δυναμική και κάνανε απεργία. Έκανε η κυβέρνηση η απεργία στην κυβέρνηση. Είναι τόσο γελία τα πράγματα. Άρα λοιπόν, όλο το μήνυμα είναι ενωθείτε, πέστε το μήνυμα. Πρέπει να οργανωθείτε, να γίνετε ενεργοί, να βγάλετε τους καλύτερους και να συναγωνιστείτε όλοι μεταξύ σας. Και ό,τι είναι στον αέρα θα το διορθώσουμε. Πρέπει να αρχίσουμε να ακούμε, να βλέπετε, να αποδεικνύετε κάθε τι. Αυτό είναι έτσι, δεν μπορούμε να το κάνουμε έτσι, αυτό πρέπει να το κάνουμε έτσι. Και όλο αυτό θα βγει σε μια μεγάλη ευθεία. Θα ευθυγραμμιστούμε λοιπόν κάποια στιγμή. Μη φοβάστε οι άλλοι, είναι τελείως ανώτεροι, δεν έχουν ούτε τι να σου πούνε, ούτε τι να σου κάνουν. Τα ψεύδι είναι τεράστια. Παίρνεις τις αλήθειες και αναδεικνύεις την αλήθεια. Δεν κάνεις καλό και κακό. Απλά είναι απόγειτη και την αναδεικνύεις, γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Αυτός είναι ο Έλληνας. Αυτά είναι τα πλούτη μας. Αυτό θέλουμε, τα δικά μας θέλουμε. Εν γέννη είναι, η πορεία είναι κοινή για όλους. Σε αυτόν τον άξονα όμως υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να κάνουν πολύ καλά την εργασία τους, όσο πιο κοντά μας, όσο πιο μακριά μας. Στη Γερμανία είναι αυτόνομη, μπορεί να μεταλαμπαδεύσετε την αλήθεια και όλο αυτό το μήνυμα, το φορέα μας, να το διαφημίσετε παντού, να ενωθεί ο κόσμος. Θέλω να ψηφίζουν όλοι οι Έλληνες σε όλη τη γη για την Ελλάδα. Δεν γίνεται να ψηφίσουν οι Πακιστανοί εδώ και να μην ψηφίζουν οι Γερμανοί, οι Αμερικάνοι, οι Αυστραλοί, αν είναι ποτέ δυνατόν. Έχω ένα τεράστιο ελληνισμό με καρδιές πραγματικές.
Όμως, επειδή είναι μακριά από την Ελλάδα, δεν το νιώθουν το πρόβλημα. Οπότε χαμογελάνε και λένε Ελλάδα, Ελλάδα, αλλά τη νιώθουν σαν τον Ολυμπιακό που βράζει παλαμάκια, αλλά δεν ξέρει τι εννοεί, γιατί είσαι Ολυμπιακός. Άρα θέλω Έλληνες πραγματικά ενεργούς και αυτοί θα κάνουν τη διαφορά. Αυτοί θα κυβερνήσουν, αυτοί θα κάνουν την αλλαγή. Οι λίγοι θα κάνουν την αλλαγή, οι ενεργοποιημένοι. Οι άλλοι θα έρθουν πάλι κοντά γιατί είμαστε μόνοι τους οικογένεια, δεν έχουν άλλοι. Και όλοι είμαστε ο οίκος του γένους, η οικογένεια. Και όλοι μαζί θα βάλουμε το μεγάλο χέρι για να πάρουμε ή άλλος από συμφέρον γιατί θέλει να είναι δυναμική η Ελλάδα, άλλος για πραγματική διαδικασία, άλλος γιατί έχει αποστολή, άλλος γιατί θέλει να κάνει business. Όπως και να έχει όμως, η Ελλάδα και ο Έλληνας θα πάρει τη θέση που του αξίζει. Δεν μπορεί να το σταματήσει τίποτα αυτό. Άρα καλό είναι όλοι να μαζευτούν για να γίνει όχι το όνειρο πραγματικότητα, αλλά η παλιά πραγματικότητα να αναβιώσει και σήμερα και η παλαιγενεσία είναι στα χέρια μας. Αυτό έχω να πω. Ναι, και από την Κολωνία να περάσουμε στη Ρόδο. Μάρο. Πήγανε για ύπνο μάλλον. Η Μαρία μας ακούει. Ετοιμάζεται για μετακόμιση η Μαρία. Μαρία, μάλλον δεν μας ακούει. Να πάμε παραδίπλα από τη Ρόδο στην ΚΟ. Νίκο. Δεν έχω να ρωτήσω κάτι. Οι πληροφορίες είναι καταιγιστικές. Να συνεχίσουμε. Η ΚΟ έχει εκδήλωση. Πότε έχει και η Νίκο η ΚΟ εκδήλωση? Το άλλο Σαββάτο. Σήμερα βάλαμε τις αφίσες. Βάλαμε μέχρι στο μισό νησί, αύριο θα βάλουμε και το υπόλοιπο. Δεν τις σκίζουνε, τις αφήσεις. Σήμερα τις βάλαμε. Σήμερα. Πρέπει να φουντώσετε πολύ στο νησί και σε όλη την Ελλάδα. Δεν υπάρχει η Ελλάδα, είναι όλος ο πλανήτης. Όλοι λοιπόν θα είναι μια αγκαλιά. Υπάρχει τεράστια ανάγκη να ενωθούν όλοι οι Έλληνες. Απανταχού της υγείας. Νίκο, μπράβο στην ΚΟ και στη μεγάλη κίνηση, να έχετε μια καλή εκδήλωση και να οργανώσετε καλά τον κόσμο και να ξέρετε από εδώ και πέρα όποιοι θα μιλάτε και όποιοι θα κάνετε εκδήλωση με 10, με 5, με 20 άτομα, όπου κάνετε, με 200, με 500, η εκδήλωση κάπου θα στοχεύει. Εκδήλωση δεν κάνουμε για να πούμε ό,τι θέλουμε. Στοχεύουμε να ενώσουμε τους Έλληνες, να ανοίξουμε γραφεία, να μπουν μέσα, να πούν την άποψή τους, να μάθουν αλήθειες, να γίνουν δυνατοί, ενεργοί Έλληνες πολίτες, οπλίτες. Αυτός είναι ο στόχος, κύριοι. Και στη Γερμανία. Επανέλαβε, Αρτέμιδη, έκανες διακοπή. Ναι, πέταξε. Μέσα είναι ακόμα. Τώρα τον πέταξε, ναι. Πέταξε. Κάλεσε το. Τον καλεί αυτόματα το σύστημα. Εν τω μεταξύ, να δούμε αν γύρισε η Βασιλική από την Τσεχία. Βασιλική, μας ακούς? Μάλλον έχει πάει για ύπνο. Όχι, είναι μέσα στην κλίση. Στην κλίση, ναι. Αυτή που είναι. Η Μάρο, μας ακούει η Μάρο? Μέσα είναι ο Αρτέμις. Έλαβε τώρα φυσικά. Επανέλαβε. Λοιπόν, επανέλαβε τα τελευταία λεγόμενά σου. Οι συζητήσεις μας και όλες οι εκδηλώσεις πρέπει να στοχεύουν. Να ανοίγουμε τα γραφεία, να ανοίγουν, να ενώνονται οι Έλληνες και μέσα από τα γραφεία να ενημερώνεται ο κόσμος, να παίρνει τις γραμμές όλες, να βλέπει τι γίνεται και ό,τι γίνεται σε ένα γραφείο γίνεται σε όλα. Οπότε όλη η Ελλάδα είναι ενωμένη και έχουμε ένα τεράστιο δίκτυο επικοινωνίας, πληροφοριών, στόχων, γραμμών και στρατηγικής όλοι οι Έλληνες. Γιατί τα μέσα δεν μας ανοίγουν, αλλά και τα μέσα και να τα είχαμε, κάποτε θα μας τα κόβανε. Που σημαίνει θα πρέπει εμείς φτιάχνουμε το μεγάλο κοινωνικό δίκτυο των Ελλήνων, των αυτοχθόνων.
Άρα λοιπόν πρέπει όλες οι συγκεντρώσεις, οι συζητήσεις, οι άπαντες να είναι στοχευμένες και να ανοίγουν τα στέκια, τα γραφεία, τα δημοκρατικά των Ελλήνων σε όλη την επικράτεια και πανταχού της γέας. Οπότε πρέπει κάθε συζήτηση που κάνετε να έχει στόχο. Στόχο να μάθει. Να μάθει γιατί. Να μάθει για να ενωθεί. Να μάθει για να έρθει μαζί μας. Να μάθει για να γίνουμε όλοι μια αγκαλιά. Ουσιαστικά πας μαζί του εσύ και αυτός με αυτόν. Αφού έτσι είναι οι οικογένειες. Δεν γίνεται να μην μιλάει ο άδερφος με τον αδερφό. Και ειδικά σε τέτοιες ώρες που μας φάζουν και μας αφανίζουν στον πλανήτη. Πρέπει να μπείτε μες στο μυαλό μου, να δείτε τι έχει. Να δει όλα αυτά που έχω πει, είτε κρυμμένα είτε φανερά. Είναι τεράστιο αυτό που γίνεται. Ή είναι κάτι το οποίο είναι αναγκαστικό να γίνει. Σε αντίθετη περίπτωση θα τα χάσουμε όλα. Αφανιζόμαστε, δεν το καταλαβαίνετε. Κοιτάτε τι κάνουμε. Τα έχουν όλα και είναι δικά σου όλα αυτά που έχουν αυτοί. Όταν τους πάρουμε τη δύναμη, αυτοί θα είναι τα ζώα για το τσίρκο. Για να το κάνεις αυτό θα πρέπει να μην τις αποδεχτείς. Έλα εδώ μαζί μας να μην αποδεχτούμε τίποτα. Έλα να πάρουμε όλα τα λεφτά. Έλα να πάρουμε όλο τον πλούτο. Το ξέρετε αγαπητοί συνέλληνες ότι γι' αυτό οι αξίες και οι αρχές βγαίνουν πριν τώρα με τη φτώχεια. Αργότερα που θα έχεις να διαχειριστείς 3 εκατομμύρια, εάν δεν έχεις αξίες και αρχές, θα σε σκοτώσουν η ίδια η δύναμη του πλούτου. Η ίδια η δύναμη του πλούτου θα σε τσακίσει. Γιατί το μικρόβιο της απληστίας, το μικρόβιο της μικρότητας, της μικροπρέπειας, της δολιότητας, του ψεύδους που έχει χαραχθεί μέσα μας, δεν μπορούμε με αυτό να διαχειριστούμε 3 εκατομμύρια. Θα μπορεί να γίνει πάρα πολύ μεγάλο κακό. Είναι σαν τον μαχαίρι. Το μαχαίρι μπορεί να σκοτώσει κάποιον, αλλά μπορεί να προστατεύσει κάποιον. Άρα θα πρέπει η προστασία να την έχεις μέσα από αξίες και αρχές. Πώς θα διαχειριστείς μεθαύριο τόσο μεγάλο πλήτο? Επειδή έχει λεφτά, κοιμάσαι πάνω στα λεφτά, στα χαρτάκια. Άρα λοιπόν μετά μπαίνει στην έννοια του πλούτου του πραγματικού. Δεν μπορεί να το χρυσώσει ποτέ για να πάρει χαρτάκι του Εβραίου. Μπαίνει σε μια άλλη ιδιοσυγκρασία. Είναι τεράστια η δυναμική και η δύναμη. Ποιο θα τη χειριστεί, με τι κανόνες, με τι άξονα, με τι αξίες, με τι αρχές? Η φτώχεια κάνει λιγότερο κακό από τον πλούτο. Το πλούτο θα παράξει πάρα πολύ μεγάλο κακό και θάνατο. Καταλάβατε τι λέω? Συνέλληνες, καταλάβατε τι λέω? Απόλυτα. Ναι, ναι. Σίγουρα, ναι. Απλά κλείνουμε τα μικρόφωνα και δεν προλαβαίνουμε να τα ανοίξουμε για να απαντήσουμε. Άρα, συνέλληνες μου, ο πλούτος πρέπει να είναι αξιακό, να έχει ένα αξιακό σύστημα με νόμους. Πώς θα διαχειριστείς ζωή, πλούτο, ανάπτυξη, τι? Και επειδή έχει λεφτά, δεν κερδίζει ένα πετρέλαιο. Έχει μια άλλη διαχείριση πλανητική. Σε μια έννοια πραγματικά πρωτοκόλων και αξιών και αρχών και νόμων. Έτσι το μαθαίνουμε. Γι' αυτό και μέσα από τους βασικούς σκοπούς του προγράμματος του φορέα, αν πάμε και στο 1.27, λέει «Η επιδίωξη δημιουργίας βασικών ομάδων πολιτών σε επίπεδο δήμων για την προώθηση του σκοπού ίδρυσης του φορέα και της συνέχισής του. Η επιδίωξη», λέει στο 28, «πραγματοποίηση της Ελληνικής Εθνικής Συνέλευσης για τη συλλογική και δημοκρατική λήψη αποφάσεων δράσης». Το ένα στοιχειοθετεί το άλλο και το ένα συμπληρώνει το άλλο. Και είναι τόσο καλά, καθαρά, αποκρισταλωμένο το μήνυμα, το πώς πρέπει να κινηθούμε. Σαφώς, μέσα από την ένωση του έθνους, μέσα από την ένωση των Ελλήνων πραγματικά. Και εκείνο που θα ήθελα επίσης να προσθέσω είναι ότι στην ΚΟ θα γίνει και ορκομοσία. Για να το γνωρίζουν όλοι οι συνελληνές μας, γιατί θα είναι και πολλοί που θα θέλουν να έρθουν να ορκιστούν, καλό είναι να το γνωρίζουν ότι θα γίνει ορκομοσία. Βέβαια, φοβάστε την ορκομοσία. Πολλοί συνέλληνες φοβούνται την ορκομοσία. Κύριοι, πρέπει να μεταφράσετε τον όρκο και να μπείτε μέσα σε αυτόν και να τους τον παρουσιάσετε. Δεν ορκίζονται σε καμία θεότητα. Ο όρκος, ο ελληνικός που έχουν οι πολεμιστές αυτοί, και εδώ θα σας δώσω και ένα μήνυμα, στην τελευταία επίκληση του όρκου, που είναι πραγματικά, ουσιαστικά δεν είναι επίκληση. Είναι μια πραγματική διαδικασία πώς δουλεύει όλο το ενορχιστρωμένο σύμπαν και το στερέωμα που στερεώθηκε από ποιον και με ποιον. Αυτό που δυσκολεύουμε τώρα και που πρέπει να κάνουμε μέσα στον επόμενο μήνα είναι οι νόμοι των θεών, που πραγματικά είναι νόμοι όρκοι. Τι κάνουν αυτοί, έτσι θα, δηλαδή πρέπει να κλείσει ο κύκλος πώς ανεβαίνει. Άρα κάτω από τις, πάνω από τις αξίες και κάτω από τους νόμους των θεών. Ουσιαστικά δεν είναι νόμοι, είναι ιδιότητα, νόμος που δεν μπορεί ο Θεός να κάνει κάτι άλλο. Η θεϊκή δύναμη εννοώ, ο Θεός όπως εννοείται σήμερα. Και είναι και νόμος για τον άνθρωπο και για όλο τον πλανήτη.
Θα δείτε λοιπόν στη διαδικασία ότι κανείς δεν μπορεί να πειράξει τίποτα. Αν έχουν νόμοι αυτοί και όρκοι, δεν έχουμε εμείς οι άνθρωποι. Αφού εμείς είμαστε το αποτέλεσμα του όρκου, όπως το ορίζω, και είναι μια πραγματική ιστορία δημιουργίας που φωνάζεται στο σύμπαν από μόνος τους ανθρώπους για να κατανοήσουμε τι ακριβώς προϊόν είμαστε. Είμαστε το αποτέλεσμα της μαθηματικής εξίσωσης, του συμπαντικού μαθηματικού μηχανισμού. Μέρος αυτού είμαστε κι εμείς. Όταν εμείς δεν είμαστε αυτοί, χαλάμε το αποτέλεσμα του σύμπαντος. Άρα, ο καρκίνος στο σώμα του σύμπαντος, όλου του οργανισμού του συμπαντικού, είναι σαν το δικό μας που ξεκινάνε δύο κύτταρα άρρωστα και μετά αρρωσταίνει ο μηχανισμός. Άρα, το σύμπαν θα μας πετάξει προς τα έξω για να μην αρρωστήσει όλο. Άρα, είναι νομοτελειακό σε ποια θέση πρέπει να είμαστε και τι πρέπει να κάνουμε. Σε αυτή τη βάση, λοιπόν, ας κατανοήσουμε, γι' αυτό, αν δείτε στο τελευταίο, στην τελευταία σειρά, λέει. Επειδή οι άνθρωποι ξεχνούν και σε έχουν κάνει να ξεχνάς, γιατί τώρα είσαι συνδεμένο με τη συμπαντική μνήμη, θα τα βλέπεις όλα. Τι πρέπει να κάνεις, πού ήσουν, για ποιο λόγο είσαι εδώ, θα είσαι στην αυτογνωσία σου. Να ξαναθυμηθούμε, λέω, τους όρκους. Αυτό το δρόμενο θα το κάνω και αυτή τη φορά, επειδή υπάρχει μια εξέλιξη και των νερών, θα δείτε τεράστιες εξελίξεις στην πορεία, εφόσον ακολουθούν οι άνθρωποι και θέλουν και είναι κοντά σε μια διαδικασία πραγματικά δικιά τους. Τα νερά αυτά θα είναι καθαρά θαυματουργά, με την έννοια είναι μια χρυστή λέξη το θαύμα. Είναι η αλήθεια δηλαδή, γιατί αυτό πρέπει να είναι το νερό και αυτό είναι το νερό. Θα φτιαχτεί ένα καινούργιο νερό όρκο, όπου θα κάνουμε τις ξαναορκομοσίες μας. Σε αυτό το καινούργιο νερό θα είναι δώρο. Θα κάνουμε δύο δρόμενα. Ένα θα είναι στη Σπάρτη και ένα θα είναι στη Βεργίνα. Για τους Βορειοολαδίτες θα είναι στη Βεργίνα και για τους Νοτιοολαδίτες και νησιώτες θα είναι στη Σπάρτη. Θα δούμε αυτό που θα το κάνουμε. Πιστεύω ότι να είναι μέσα στο Δεκέμβρη, αν όλα είναι καλά και μας επιτρέπεται. Οπότε στη Σπάρτη θα είναι η μισή Ελλάδα προς τα κάτω και στη Βεργίνα θα κάνουμε το δρόμενο της, να ενθυμηθούμε τους όρκους μας. Ο όρκος λοιπόν που ξεκινάει, δεν ξεκινάει ορκίζεσαι σε κανιά θεότητα. Τάσεσαι και αφοσιώνεσαι στις φωτεινές, στις ιερές δυνάμεις, στην ενότητα των δυνάμεων του αγαθού άρχοντος φωτός. Με τη ζεύση των δυνάμεων. Δεν ορκίζεσαι σε καμιά θεότητα. Τάσεσαι και αφοσιώνεσαι σε συμπαντική μνήμη. Από εκεί και κάτω ο όρκος ορκίζεσαι στους συνέλληνες και στο τι πρέπει να κάνεις. Ακόμα και στις εντολές, άμα το θέλετε, οι εντολές ορκίζομαι σεβασμό. Όχι στις εντολές τι να κάνεις. Οι εντολές είναι πλανητικές. Να έχω υγεία, να έχω πλούτο, να έχω κάλος, να έχω δικαιοσύνη, ανδρεία, ισχύς. Δεν σου λέει τι να κάνεις. Αλλά όταν σου λέει για υγεία, να μάθετε ότι εκεί που λέει υγεία είναι η αθανασία. Το εξιτήριο της αθανασίας είναι η υγεία σου. Γιατί αν έχεις υγιές συνειδητότητα, θα έχεις και υγιές κορμί. Και αν θες να γίνεις αθάνατος, πρέπει να εξαρτάσεις από την υγεία. Άρα το εξιτήριο είναι η υγεία. Ουσιαστικά σου λέει να είσαι υγιής για να είσαι και αθάνατος γιατί είσαι. Άρα την υγεία τι είναι, την κρυολογήσεις. Το εξιτήριο, αγαπητοί συνέλληνες, της αθανασίας είναι η υγεία. Όχι με την έννοια τη σημερινή, με την πραγματική έννοια που δίνει στο ελληνικό κείμενο και στην εντολή του Διός. Άρα σου λέει σεβασμό. Δεν θα το σεβαστεί. Το σεβασέ, ρε φίλε. Τι θες να είσαι άρρωστος. Άρα λοιπόν ο όρκος είναι τόσο ξεκάθαρος, δεν ορκίζεσαι σε καμία θεότητα. Στου συνέλληνες ορκίζεσαι, να τους προφυλάσεις και αυτοί να σε προφυλάσσουν πάλι. Αλλά ορκίζονται όλοι μαζί σε μια τεράστια δυναμική, με πραγματικές αλήθειες. Σε έναν όρκο ελληνικό που για πρώτη φορά ακούστηκε και ενοχλήθηκαν τόσο πολύ και είναι τόσο απλός. Έχει τόσο μορφιά, τόση αλήθεια. Τίποτα παραπάνω και λιγότερο δεν είναι. Και δεν ορκίζεσαι σε καμία θεότητα. Τάσεσαι και αφοσιώνεσαι και ορκίζεσαι στους συνέλληνες. Να συγκρώσεις κάτι, Γιάννη, σε αυτό. Είναι ακριβώς έτσι όπως το λες και μελετώντας ο καθένας μας τα λόγια του όρκου και εμείς οι ορκισμένοι, μπορούμε να τα κατανοήσουμε πολύ καλύτερα και να τα μεταδίδουμε στους συνέλληνές μας. Γιατί συναντάω και καθημερινά πραγματικά φοβούνται.
Δηλαδή έχουν την αντίληψη ότι θα παραβούν δογματικούς θρησκευτικούς κανόνες και μπορεί να τιμωρηθούν, γιατί θα ορκιστεί ο κάθε Έλληνας στους άλλους Έλληνες ότι δεν θα τους προδώσει και θα δηλώσει τι θα πάθει εάν τους προδώσει. Δεν φοβόνται μην πεθάνουν, φοβόνται μην τιμωρηθούν δογματικά. Έχουμε πάρα πολλοί να έχουν αυτή την αντίληψη. Γιατί σε ποιο δόγμα ορκίστηκε κανένας? Σε ποιο δόγμα ορκίστηκαν όλοι αυτοί οι συνέλληνες? Η μεγαλύτερη Γιάννη ψευτοορκομοσία που έγινε, ψευδοορκομοσία, το πιστεύω, πιστεύω εσένα Θεό Πατέρα Παντεκράτορα, είναι όρκος αυτό, το ξέρετε έτσι. Έτσι. Αυτό δεν το διάβασε ο άνθρωπος. Όταν ήταν 6 μηνών και τον βαφτίζανε στην Παγιμπίδρα, πάλι στο νερό με χάραξη, ως δούλο, το διάβασε ο Μπουμπάρος, ο Νουνού. Αντί να το διαβάσει αυτός που βαφτίζεται, ουσιαστικά να δείτε πόσο ψεύτικο είναι. Το διάβασε ο Νουνός και έφτιανε και ο παπάς και πού, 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 τι φτύνεις ρε το μωρό, τι φτύνεις ρε με την τελέτη σου, θα βρει να έχουμε τα κοκαλά σου, πού, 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 θα φύγει από το διάλογο. Ποιος διάλογος να φύγει από εδώ ρε, πούς, διάγγελος είναι εδώ ρε. Και τον Άγγελο μιλάει. Και τελικά έβαλε τον Νουνό, ο οποίος διάβασε τον όρκο που έπρεπε να διαβάσει ο χριστιανός που βαφτίζεται 6 μηνών. Δεν το καταλαβαίνεις τώρα για τη γελιότητα? Και μετά είσαι υποχρεωμένος, του λέει ο παπάς, άκου τώρα Ευραήλες αυτές, έτσι, μέχρι 12 χρονών να μην ξεφύγει από τον δρόμο, να τον πηγαίνεις πάντα στην εκκλησία για να είναι καλό χριστιανός. Άκου να δεις. Του Νονού τώρα, έτσι. Αυτό είναι ο Νονός. Άκου Νονός. Έχουν φτιάξει όπως... Και ειδικά όταν τα επισημαίνουμε, γίνονται κατανοητά, το καταλαβαίνουν πόσο καλά είναι φτιαγμένο ένα δόγμα και πώς θέλει να έχει τους πιστούς του για να έχει δούλους και να τους κουμαντάρει και να τους χειραγωγεί και να τους πάει και να τους κατευθύνει με τον τρόπο που θέλει. Μα δεν το θέλει. Αν θα πάμε στα βαθύτερα δρόμενα, θα δούμε και τις μαγείες που κάνουν και για ποιο λόγο έχουν στήσει όλο αυτό το πανηγύρι και πώς αποσχολούν στη σύλληση των ψυχών ουσιαστικά. Έτσι, Γιάννη, όμως εγώ δεν θα μείνω εκεί, θα μείνω σε μια διαπίστωση για να καταλάβετε και να τους ξεσκίσετε. Έλα εδώ ρε βλαμμένο πας. Βαφτίζεις το γιο σου. Μάλιστα. Αλλά το παιδί δεν καταλαβαίνει τίποτα, 6 μηνών. Αφού τελικά και το βαφτίσει, σε νοιάζει. Πώς θα ντυθείς, πώς θα πας εκεί. Σιγά μη σε νοιάζει τι είπε ο παπάς στην εκκλησία, δεν σε νοιάζει τι είπε. Μπουρδου, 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 είναι ένας αμάνες. Όλο το παιχνίδι για τα βαφτίσια είναι. Τα ψώνια κάνει εβδομάδα πριν που θα βαφτίσει και το παιδί και το σταυρό, θα έχει το σταυρό. Τον έχουν για κόσμημα, δεν τον έχουν για σύμβολο. Μην κοιτάς από χάραξη που έχουν μέσα του. Και μετά όλο το παιχνίδι είναι το τραπέζι, έτσι. Τραπέζι, γλέντι, σοβαρό. Αφού ζουν για το γλέντι του βαφτισιού, δεν ζουν τώρα για την εκκλησία τώρα. Το βλέπεις και μόνοι τους αυτό, ότι δεν υπάρχει εκεί μέσα πίστη πουθενά. Χαβαλές γίνεται. Είναι ένα συνδυασμό συμποσίου, όπως εμείς το κάναμε παλιά. Το οποίο όλοι ζουν για το τραπέζι. Πάνω στο τραπέζι, μετά να χαίρεσαι το γιο. Ναι, να χαίρεται το γιο του, όχι το βαφτίσει. Όλη αυτή η ιστορία που έχει γίνει, που ο άλλος διαβάζει τον όρκο για το μωρό, είναι τελείως τρελό δηλαδή. Δεν έχει καμία νόηση. Μα πώς, ορκίζεται τώρα 6 μηνών παιδί που το ορκίζει εσύ. Θα ορκιστεί εσύ, ρε Καλογερόπουλε, για μένα τώρα. Πώς θα το καταλαβαίνουμε αυτό? Άμα πρέπει. Καταλαβαίνεις, αλλά ετούτο όμως πρέπει να καταλάβουμε ότι όλα αυτά τα μυστήρια, τα υποτιθέμενα, είναι ένα, ο γάμος πάλι. Όλο είναι το τραπέζι. Η κηδεία, το τραπέζι της κηδείας, είναι καλός ο Μακαρίτης, καλό βραστό έχει. Τα σπερνά όλες οι γριές, παραμένουν μέχρι το τέλος στην εκκλησία για να πάρουν σπερνά, κόλυβα. Έχει γλέντι, πώς να το πω ρε παιδί, έχει μια άλλη διαδικασία. Οπότε δεν είναι για το μυστήριο. Κανείς δεν ξέρει τι λέει τα λόγια του μυστηρίου. Κανένας. Ούτε ο παπάς. Όχι ο παπάς, δε. Αφού για να γίνεις παπάς μόνο να διαβάζεις χρειάζεται. Μπορεί να τα μπερδεύει μια χαρά, τα πέτα τα λόγια. Καμιά φορά του κάνει και παράπονα, δεν τα πες όλα καλά. Πες τα όλα καλά τα λόγια. Έχει σημασία δηλαδή να καταλάβουμε ότι οι Έλληνες έχουν καταλάβει, δηλαδή δεν πάνε για το μυστήριο στην εκκλησία. Πάνε για το χαβαλέ. Απλά είναι το κοινωνικό, γίνεται. Και μετά έχει το τραπέζι. Δηλαδή αν δεις η νύφη τώρα, ένα μήνα προετοιμάζει την νύφη για να παντρευτεί. Όχι για την εκκλησία, για τον γάμο της. Η εκκλησία αυτά, γεια σας, μία ώρα, χαιρετούρες, τραπέζια, ιστορίες, γαμήλιο ταξίδι. Κύριοι, δεν υπάρχει τίποτα εκεί μέσα. Δεν υπάρχει τίποτα. Απλά χαλάμε λεφτά. Δεν βαριέσαι, ποιος και την εκκλησία.
Άρα δεν υπάρχει θέμα να υπάρχει άνθρωπος δογματισμένος Έλληνας, όσο και δογματισμένος να είναι, να μην αντιλαμβάνεται την ελληνικότητα μέσα στον όρκο και την πραγματική διαδικασία που αυτός ο όρκος επιβάλλεται να είναι, επιβάλλουμε εμείς μεταξύ μας. Είναι σαν να φτιάξαμε ένα νόμο, καταλαβαίνετε τι λέω. Απόλυτα. Ο νόμος όρκος είναι ότι εμείς τον κάναμε. Εμείς τον δεχόμαστε. Εμείς δεχτήκαμε, παιδιά, να ορκιστούμε τι θα κάνουμε. Είναι δηλαδή πού στρέφουμε τη δυναμική μας, τη δύναμή μας και το δυναμισμό μας. Αν αύριο στρέψουμε ότι εμείς όλοι θα κάνουμε business σε μια χώρα, αποφασίζουμε να κάνουμε αυτό. Ουσιαστικά είναι ένας νόμος δικός μας. Και βάζουμε πού θα στρέψουμε τις δυνάμεις μας και τη δυναμική μας. Πού το κάνουμε? Στην απελευθέρωσή μας. Άντε ντε, όλοι μαζί στην απελευθέρωσή μας. Και δεσμευόμαστε όλοι μαζί με ένα νόμο δικό μας αόρατο, χωρίς κανένα χαρτί, ότι εμείς συμφωνούμε όλοι μαζί να πάρουμε την Ελλάδα μας και να προστατεύουμε ένα τον άλλο. Πάμε. Αυτό είναι. Εκείνο που ο πολλής κόσμος δεν έχει συνειδητοποιήσει, δεν έχει καταλάβει, είναι το κλείδωμα που γίνεται στο ενεργοποιημένο νερό και πώς κλειδώνεται μνημικά στους κρυστάλλους του νερού αυτά τα οποία δενόμαστε και ορκιζόμαστε να πράξουμε και να μην προδώσουμε τους συνέλληνές μας, γιατί μιλάμε για ανθρώπους, μιλάμε για συνειδητότητες, μιλάμε για ψυχές που δεν έχουμε κανένας μας το δικαίωμα να τους προδώσουμε. Και το κλειδώνουμε με το νερό και στο νερό. Είναι πράγματα που πρέπει και να εξηγηθούν όσο μπορούν παραπάνω. Εγώ προσπαθώ με τον καλύτερο τρόπο, όσο μπορώ πιο μεταδοτικά, να δίνω στον καθένα να καταλάβει ποια ακριβώς είναι η διαδικασία και το δρόμενο του όρκου. Και θεωρώ ότι ναι, πάρα πολλοί άνθρωποι καταλαβαίνουν. Όπως επίσης πάρα πολλοί άνθρωποι δεν είναι έτοιμοι και δεν πρέπει να ορκιστούν. Γιατί δεν συνειδητοποιούν τι κάνουν και γιατί το κάνουν. Ή το κάνουν και με ιδιοτέλεια, ενώ ακριβώς αυτό ορκιζόμαστε. Αν ιδιοτελώς να πράξουμε. Γιάννη, αγαπητέ, ο όρκος, να ξέρετε, ότι θέλει το νερό του όρκου και ο όρκος θέλει 21 μέρες να συνδυαστεί μαζί σου. Φανταστείτε ότι ο όρκος είναι μια οντότητα που είναι ήδη συγκεκριμένος ο νόμος αυτός, και λέει συγκεκριμένα πράγματα μέσα, το οποίο είναι ή θα παντρευτείς μαζί του και θα τον έχεις μέσα σου, ή δεν τον δέχεσαι, οπότε φεύγει από μακριά σου. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι όποιος ορκίζεται είναι και ενεργοποιημένος συνέλληνες. Φαίνονται μετά οι συνέλληνες που είναι ενεργοποιημένοι, φαίνονται αυτοί που δεν είναι. Ο συνέλληνες που ενεργοποιηθεί και θυμάζει μας και κάτσει και προδώσει, θυμηθείτε τις λέξεις μου. Δεν θα γλιτώσει κανένα. Δεν γλίτωσε κανένας. Θέλω να θυμηθείτε όλοι όσοι πρόδωσαν σε έναν τέτοιον αγώνα τόσο τεράστιο. Κοιτάξτε και κατάντια τους. Τίποτα. Σκουπίδια. Θα γελάνε. Θα μουρδαθούν. Θα χαμογελάνε. Χαμογελώ εννοώ είναι λίγο ελαφρύ. Κοιτάτε πώς θα είναι. Δεν γλίτωσε και δεν θα γλιτώσει κανείς. Δεν θέλεις, κάτσε απέναντί μας. Λέω ή μαζί μας ή απέναντί μας. Ήρθες από εδώ. Γι' αυτό εμείς είμαστε ένα σκυροπυρηνικό, μια σκυροπυρηνική διαδικασία. Σε εμάς, ξέρεις, έτσι όπως είναι στημένα τα πράγματα, γραμμένα, υπογεγραμμένα, κατοχυρωμένα, μέχρι το τέλος, μέχρι τελευταίο και συνεχίζει σε όλο τον πλανήτη με μια τεράστια δυναμική. Εάν έρθεις μαζί με τους Έλληνες με εμάς και με ό,τι πρεσβεύουμε και κουβαλάμε και με ό,τι δυναμισμό και δυναμική και με σεβασμό σε οποιονδήποτε μιλάμε, έτσι, γιατί χρειαζόμαστε τους πάντες, έτσι. Γι' αυτό απαγορεύεται μέσα σε ένα κανονισμό και με τις αξίες να καταλάβεις να προσβάλλεις κάποιον στην Έλληνά σου. Τόσο μπορεί, Γιάννη. Αν δεν μπορεί, ψάξε για κάποιον άλλον. Μην τον πιέζεις να γίνει σαν εσένα. Γι' αυτό θα δώσω ένα μήνυμα ότι πρέπει να σταματήσετε σε μερικά γραφεία, να σταματήσετε να βλέπετε με έπαρση εξουσία, γιατί όλοι είστε κομμάτι της εξουσίας και της διαδικασίας. Έχουμε μεγάλο συμφέρον να αποκαλύψουμε και να βρούμε έναν Έλληνα ο οποίος έχει καλό λόγο και να τον χρησιμοποιήσουμε ως αιχμή του δόρατος, να τον βγάλουμε σε ράδια, να τον προωθήσουμε, γιατί θα κάνει καλύτερο έργο στην απελευθέρωσή μας και θα κερδίσουμε όλοι. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι λέω. Θα πρέπει λοιπόν να σταματήσουν οι διατριβές και οι κάστες και να ότι έχουμε κλάμπ, εμείς είμαστε αυτοί, εμείς είμαστε πιο κοντά. Ποιος είναι πιο κοντά? Και επειδή είσαι πιο κοντά, έχεις περισσότερα δικαιώματα, έχεις καλύτερη εργασία και ενδεχομένως καλύτερες πληροφορίες.
και αυτές θα πρέπει να τις αξιοποιήσεις για το καλό του στόχου, του σκοπού, του σχεδίου. Το δέχομαι. Γι' αυτό μιλάω για αυτόνομους Έλληνες. Θα πρέπει να αυτονομηθείτε. Θα πρέπει να αυτονομηθείτε, αλλά όλο το μεγάλο το σκοπό θα είναι κάτω από το σχέδιο, το σκοπό, την ενότητα. Και δεν κάνει να ξεφύγει κανένας. Άρα γιατί να μην αυτονομηθείς. Σήμερα τι κέρδος θα είχαμε αν είχαμε 1000 Έλληνες σε όλο τον πλανήτη να μιλάνε σε ό,τι εφημερίδα θέλεις και να στέκονται και να είναι πάρα πολύ καλά και να δομηθούν. Πρέπει λοιπόν να τρέξουν, να διαβάσουν, να μελετήσουν, να στηθούν, να κάνουν πρόβες και να βγουν να μιλάνε παντού και να αρθογραφούν παντού. Έχουμε τεράστιο κέρδο να ξεσηκωθεί μια τεράστια μάζα και να λέει τα πράγματα με το όνομά τη και να δίνει με πραγματική νόηση όλη αυτή τη γνώση προς τα έξω. Και είναι μεγάλο εσείς. Εγώ δεν γνωρίζω τώρα βέβαια σε όλα τα γραφεία όλα τα παιδιά που έρχονται και πρέπει να ανοίξετε τις αγκαλιές. Πρέπει να μεγαλώσει ένα τεράστιο think tank και από εκεί μέσα να διαλεχτούν κάποιοι άνθρωποι. Άμα δεν έρθει think tank να ανοίξετε τις πόρτες, να μπει ο κόσμος μέσα και να τον φέρετε, πώς θα διαλέξετε. Ο οποίος θα είναι και ψηφισμένος. Και άμα κάπου δεν γνωρίζετε, ωραία, κατέβασε ένα συμβούλιο. Ποιος είναι ο καταλληλότερος για να μιλάει, ο Πέτρος, ο Νίκος ή ο Βαγγέλης. Αυτός, εκλέφτη και φύγε. Δεν σου κάνει. Ή κάτι δεν σου αρέσει, ωραία, τον κόβεις. Ή του λες, αδερφέ, κάτσε λίγο πίσω γιατί ο Γιάννης το λέει καλύτερα. Ή ο Πέτρος κάνει αυτό καλύτερα. Θα πρέπει λοιπόν να δοθούν τέτοιες δυνατότητες μέσα από τους συνέλληνες και αυτό λέγεται κατανόηση και κατατμήμιση δυνάμεων. Αυτό λέω που λέμε διατάσσουμε τα όπλα. Πώς θα τα διατάξουμε, πώς θα διαταχτούμε, ρε παιδί. Πρέπει να φτιαχτεί η φάλαγγα η μεγάλη. Δεν πρέπει εσείς να τους βγάλετε έξω από το think tank. Δεν πρέπει εσείς στη Γερμανία να βρείτε ποιοι είναι ικανοί. Ξέρετε πόσοι Γερμανοί φιλέλληνες και με πραγματικό DNA ελληνικό είναι εκεί, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη γενιά, οι οποίοι λένε Γερμανοί γιατί εκεί μένουν. Τι μισάμε και νιώμαστε στην Αραβία, Αραβία θα φωνάζαμε. Δεν πρέπει αυτούς να τους βγάλετε. Δεν πρέπει να κλειδώσετε ότι εμείς είμαστε γραφεία και δεν έρχονται άλλοι. Πρέπει να βάλεις κόσμο μέσα. Πρέπει να βάλεις κόσμο. Κράτα το γραφείο για πάρτι σου. Άνοιξε ένα mini market. Άνοιξε ένα mini market, φτιάξε μια παρέτηση 10 άτομα και τα χρόνια περνάνε. Πρέπει να μαζέψεις τον κόσμο και να βάλεις τα κατάλληλα στελέχη και να τα αξιοποιήσεις στην κατάλληλη θέση. Το λέει, έχει καλή φωνή να κάνει αυτό. Δεν το κάνει, πάνε. Όχι, δεν θα το πω εγώ. Κάτσε ρε, μπορεί αυτός να το κάνει καλύτερα. Αυτό το έχω διδάξει με όλους. Και το λέω, ρε παιδιά, κοιτάξτε με. Δεν υπάρχει φιλίο ή φίλος ή ξάδερφος ή αδερφός ή γιος. Είναι γιος μου και το λέει καλά. Άμα δεν κάνει, δεν βγαίνει. Δεν κάνει, δεν βγαίνει. Άρα το αξιοκρατικό κύριο που γράφουμε, παρακαλώ να εκτελεστεί. Τα γραφεία θα πρέπει να ανοίξουν και να διοικηθούν με νόηση ελληνική. Με σκοπό και στόχο την απελευθέρωσή μας. Και αυτή θα έρθει να ανοίξουμε να μπει think tank μέσα, να μπει λοιπόν η δεξαμενή και από αυτό να διαλέξουμε με ψηφοφορία, άμα το θέλετε. Βεβαίως, γι' αυτό είναι συμβούλιο. Και να τους βάλει σε μια διαδικασία, γιατί πρέπει να μάθετε να λειτουργείτε. Τώρα είμαστε σε ένα στάδιο ζήμωσης το πώς λειτουργούμε και το πώς θα λειτουργήσετε. Έτσι θα λειτουργήσετε. Συμφέρον σου έχεις να βάλουμε την κόρη σου, αν αυτή κάνει καλά κάτι, αν έχει μια πολύ εξειδίκευση. Δηλαδή, συγγνώμη, αγαπητοί μου, αν έχω αεροπλάνο, θα τα βαλάω εγώ. Θα το σκοτωθώ, πρέπει να πάρω τη λόγω. Δεν σημαίνει επειδή έχει το πλάνο το καβαλά κιόλα. Πάρε ένα πιλότο να πηγαίνει στραβά, μάρα σου, μην το καβαλά, θα έχει τρικλαμένο. Αυτό που λες είναι πάρα πολύ σοβαρό και εδώ οφείλω να πω ότι είχε και πολύ καλή τοποθέτηση σε αυτό και ανάπτυξη ο Βασίλης στην προηγούμενη ραδιοφωνική εκπομπή και θα ήθελα με τον τρόπο που τα είπε με τον Άγγελο να τα ξανάδινε λίγο γιατί είναι ένα πολύ σωστό μήνυμα για να καταλάβουμε ολοκληρωτικά τι σημαίνει το γραφείο του κάθε Δήμου και όχι στο απλό ότι γύραμε παρέα, όπως πολύ σωστά το επισημαίνεις και εσύ. Βασίλη, θα ήθελες λίγο έτσι να το αναπτύξεις όπως το έκανες πριν, όσον αφορά τη λειτουργία και πώς πρέπει να πηγαίνουν και προς το φορέα και προς τα κεντρικά όλες οι πληροφορίες. Και επειδή ο λόγος όμως για τάξη και για σεβασμό, να κρατήσουμε λίγο τη σειρά θα ήθελα, γιατί περιμένουν υπομονετικά και οι υπόλοιποι να μιλήσουν. Πρώτον. Και δεύτερον, θα παρακαλούσα να κλείσουν τα μικρόφωνα να μην ακούγονται, για να ακούγεται καλύτερα αυτός που μιλάει. Το λόγο έχει ο Σπύρος και η Νορβηγία. Ο Σπύρος μας ακούει.
μάλλον και ο Σπύρος έχει πρόβλημα. Να περάσουμε... Στέφανε, συγγνώμη, τώρα μόλις άκουσα. Είχα διακοπές συνέχεια με τον ήχο και είχα προβλήματα με το Skype. Δεν έχω. Καλησπέρα καταρχήν σε όλους, παιδιά. Καλησπέρα, Αρτέμι. Καλώς ήρθες πάλι. Μας τίμησε σήμερα πάλι. Δεν έχω να πω πολλά. Απλώς τότε θέλω να αναφέρω λίγο για την ΚΟ. Ναι, με να αργήσαμε λίγο στην ΚΟ, γιατί και εγώ από το νησί της ΚΟ είμαι. Αλλά προχωράμε τώρα λίγο δυναμικά. Έχουμε. Εν τω μεταξύ, έχει ορκιστεί και ένας δημοτικός σύμβουλος μαζί μας, το οποίο τον βλέπω πολύ δυναμικά και προχωράμε πιο, πιστεύω δηλαδή από εδώ και πέρα δεν θα περάσει πολύς χρόνος για να ανοίξουμε και ένα γραφείο κάτω στην ΚΟ. Τώρα όσον αφορά αυτά που είπε ο Αρτέμης, κάθε φορά πληροφορίες είναι πολλές και πρέπει να συνειδητοποιήσουμε κάποια πράγματα που, ώστε να μαθαίνουμε λίγο περισσότερο, ώστε να προχωράμε και να μάθουμε και εμείς, να πούμε και εμείς με τη σειρά μας τους συνέλληνες, να δίνεται η πληροφορία παραπέρα. Αυτά είχα να πω, παιδιά. Έχει αυτό, Σπύρο. Να περάσουμε στην Αλεξανδρούπολη και στη Μάγδα. Καλησπέρα και από μένα. Σίγουρα είναι πολύ δυνατή η γνώση που παίρνουμε σήμερα και δεν έχω να πω κάτι, απλά θέλω να ακούσω. Έγινε, ευχαριστώ τη Μάγδα. Να πάμε στην Αγγλία και στο Βασίλη. Αν θυμάμαι, όπως τα είπα, το θέμα είναι το τι σκέφτομαι. Τα γραφεία θα πρέπει να είναι κέντρο συντονισμού και επανενεργοποίησης της κοινωνικότητας του Έλληνα. Να ξεφύγουμε από το θέμα ότι θα βρούμε κάποιον να μας κάνει τη δουλειά. Να πάμε στο γραφείο του τάδε βουλευτή που γνωρίζουμε και θα δώσουμε αντάλλαγμα. Θα πρέπει για μένα, όπως το καταλαβαίνω, είναι τα γραφεία αυτά θα πρέπει να συντονίσουν τις ικανότητες, τις αδυναμίες και τις ιδέες σε τοπικό επίπεδο, αλλά για να μπορεί οποιοδήποτε βγει να κυβερνήσει αυτή τη χώρα θα πρέπει να έχει όχι μόνο τις ταμιακές μηχανές να έχουν άμεση πρόσβαση στο κεντρικό υπολογιστικό σύστημα της εφορίας του Υπουργείου Οικονομικών, λένε, αλλά με τον ίδιο τρόπο οι επικοινωνίες, το τι γίνεται, το τι έχουμε ανάγκη και το τι καταφέρνουμε να επικοινωνούνται έστω και συγκεντρωτικά και στατιστικά στις κεντρικές υπηρεσίες, ούτως ώστε να βγαίνουν αποφάσεις βάσιμες σε αυτά που αναφέρονται. Και το ξαναλέω, δεν θα πρέπει να επιτραπεί σε καμία διαδικασία να καταργεί τη συντονισμένη νομική κατάσταση. Όταν έχουμε αποφασίσει κάτι να γίνεται με αυτόν τον τρόπο, δεν θα πρέπει η διαδικασία να την αναιρεί. Δηλαδή, ακόμα και οι διαδικασίες μας θα πρέπει να είναι οργανωμένες, ούτως ώστε να βοηθάνε και όχι να κολλησιεργούν την ύπαρξη της κοινωνικότητας και της επικοινωνίας αυτού του λαού. Για να πω, γιατί, για να πω ένα παράδειγμα, δεν μπορείτε να με βάλετε με ένα κυβερνήτη ούτε μιας πόλης, ούτε μιας επαρχίας, ούτε μιας συνοικίας, εάν εγώ δεν γνωρίζω το τι ικανότητες και τι αδυναμίες έχει αυτή η συνοικία. Αν δεν επικοινωνούν οι άνθρωποι μαζί μου ή επικοινωνούν και μου λένε άλλο αντί άλλον, δεν θα μπορέσω εγώ να βρω τρόπο να πετύχω το καλύτερο δυνατόν για την περιοχή με την οποία μου δίνεται την υποχρέωση να φροντίζω. Είναι ή δεν είναι σωστό αυτό? Δεν περιμένουμε κανέναν εθνοσωτήρα, δεν περιμένουμε κανέναν μαρμαρωμένο βασιλιά να μας γλιτώσει, εάν εμείς δεν έχουμε την λογική και την κοινωνική σοβαρότητα να συνεργαζόμαστε και να μπορούμε να πετυχαίνουμε μαζί τους σκοπούς σε κοινωνικό και σε προσωπικό επίπεδο.
η επικοινωνία και η συνεργασία είναι το σοβαρότερο. Και όχι ο πολιτισμός ή η δημιουργία σέκτας ή φατρίας, απαξίωση των άλλων. Αυτή είναι η ιδέα μου. Αυτή προσπαθώ να δώσω. Παρεξηγήθηκα πολλές φορές για αυτό που είπα. Εμένα, βέβαια, το όνειρο της ιδανικής Ελλήνων πολιτείας, γιατί έτσι θα το αναφέρω, τουλάχιστον έτσι, είναι, έτσι φτιάχνεται. Φτιάχνεται με την ιδανική Ελλήνων πολιτεία. Σήμερα η Δήμη είναι παραμάγαζα και αν το θέλετε είναι η πρώτη βάση διεφθαρμένη της πολιτικής. Γι' αυτό και όλοι οι Δήμοι, είδατε, κανένας Δήμος, και από τους καινούργιους τρόπους που πάνε και όσα χρόνια έχουν πάει, κανένας Δήμαρχος, μα κανένας, δεν έχει διεξάγει οικονομικό έλεγχο. Ούτε στο δημοτολόγιο του, ούτε στα οικονομικά. Δεν σας κάνει εντύπωση. Βρε ένας, βρε είναι 325. Ένας Δήμος να πει, καταρχάς για να παραλάβει ένας Δήμος, θα πρέπει να ελέγξει τα οικονομικά του ταμεία. Και αν μέχρι τώρα συμβαίνουν καλώς. Γιατί υπάρχουν και υποχρεώσεις που θα τις πληρώσει ο καινούργιος Δήμαρχος. Δεν σας κάνει εντύπωση ότι ούτε ένας Δήμος στην Ελλάδα, Δήμαρχος, δεν έλεγξε. Όλοι τα βρήκανε καλά, πήρανε και προχωρήσανε. Αναλάβανε και προχωρήσανε. Ορκιστήκανε. Δεν είπε ένας, κάτσε ρε παιδί μου να έλεγξω. Τι στο διάλογο. Πώς θα παραδώσω εγώ τα μία. Φανταστείτε σαν τα κοινόξια της πολυκατοικίας δηλαδή. Τι παραλαμβάνω, τι κάνω. Όλα καλά τα βρίσκει. Έχει μεγάλη σημασία να δείτε ότι εγώ ένας Δήμος δεν έλεγξε. Να δείτε ότι πόσο μεγάλο παιχνίδι παίζεται από τους Δήμους μέχρι την κεντρική σκηνή. Γιατί η κυβέρνηση υπάρχει λόγω των 325 Δήμων. Φανταστείτε όμως μια πολιτεία των Ελλήνων έτσι όπως στείνεται στην κεντρική σκηνή, γιατί η κεντρική σκηνή δεν πρέπει να απέχει από την διοίκηση του Δήμου. Βέβαια ο Δήμαρχος, δεν το αντιλαμβάνομαι, ουσιαστικά άρχισε ανθρώπους, θα πρέπει να είναι άρχοντας. Είναι άρχον, άρχισε ανθρώπους. Ο δημοτικός άρχον. Φανταστείτε μια πολιτεία, ένα Δήμο να διοικείται με το ίδιο καταστατικό, με τους πέντε επίπεδους ομόκεντρους κύκλους και είναι η πρώτη δημοκρατία, γιατί η δημοκρατία είναι από το Δήμο. Άρα αν μιλάμε για να θεσπίσουμε δημοκρατία, θα πρέπει να τη μεταφέρουμε στους Δήμους. Άρα αύριο το δημοτικό κάθε διαμέρισμα που θα οριστεί στην εκείνον πολιτεία θα έχει οριστεί και θα λειτουργεί έτσι ακριβώς όπως ορίζεται και η πολιτεία. Δηλαδή όπως θα δουλέψει η πολιτεία στο φορέα, έτσι μπορεί να λειτουργήσει και ο Δήμος. Με το σύστημα αυτό δεν θα μπορέσει ποτέ ο άρχον να κάνει ό,τι θέλει. Δηλαδή ο Δήμος, ο άρχον της πόλης, του δημοτικού διαμερίσματος που θα είναι ο Δήμαρχος, θα είναι σαν τον πρόεδρο της κυβέρνησης. Για σκεφτείτε, του φορέα. Για σκεφτείτε το λοιπόν με συμβούλιο των 9, το οποίο να παίρνει τις αποφάσεις, που θα πάνε τα χρήματα και θα πρέπει ό,τι ψηφίσει το Δημοτικό Συμβούλιο να είναι με τα πρωτόκολλα των αξιών των εργών και των νόμων. Έτσι δίνει τη δυνατότητα και τη δυναμική σε κάθε πόλη ανάλογα με το δημοτικό διαμέρισμα και τους ανθρώπους που έχει μέσα. Δηλαδή από πόλη σε πόλη διαφέρει η Ελλάδα, το ξέρουμε αυτό έτσι. Και σε γλώσσα και σε υλικά και σε νοοτροπία και σε λαογραφία, έτσι. Να εκμεταλλευτεί τις αξίες, τις αρχές, τους νόμους, τα χρήματα, τον πλούτο και να προκόψει και να συναγωνιστεί αν το θέλετε η μία πόλη με την άλλη. Άρα λοιπόν η πραγματική δημοκρατία θα πρέπει να εγκαθιδρυθεί στους Δήμους. Κάτι που τώρα δεν γίνεται, διότι πάμε με το σύστημα το δικό τους. Όμως το μεγάλο σχέδιο είναι οι Δήμοι να δουλέψουν παράλληλα όπως η κεντρική σκηνή. Άρα θα υπάρχει μια μικρογραφία σε κάθε Δήμο οργανωμένη όπως θα είναι η ιδανική Ελλήνων πολιτεία που οι δημότες θα έχουν. Θα είναι κυβέρνηση πολύ συγκεκριμένη όπως θα είναι το federal, αυτή που εκπροσωπεί από όλους τους Δήμους. Καταλάβατε τι λέω. Και επεκτηνόμενο αυτό που λες Αρτέμη και στους Δήμους, στους ελληνικούς και στις ελληνικές κοινότητες σε όλο τον πλανήτη, θα είναι το τέλειο σύστημα διοίκησης και αποφάσεων για όλο τον ελληνισμό. Γιατί το ίδιο πρέπει να γίνει και εκτός Ελλάδος, οπουδήποτε υπάρχουν ελληνικοί πληθυσμοί και ελληνικές κοινότητες ή Δήμοι. Βεβαίως. Και να σας πω και κάτι. Θα σας πω κάτι για την Αμερική που ισχύει και για την Αυστραλία και για άλλα μέρη. Παράδειγμα. Στην Αμερική, αν πάνε 150% άνθρωποι, οι οποίοι είναι εγγεγραμμένοι και έχουν social security numbers στην Αμερική
και ζητήσουν μία έκταση δικιά τους και πούνε ότι εμείς θέλουμε να ζήσουν όλοι μαζί, τους δίνει το κράτος έκταση, τώρα που τη βρήκε μια άλλη ιστορία, και τους πηγαίνει φόρη νερό τηλέφωνο και φτιάχνουν τη δικιά τους οικισμό. Έτσι στην Αμερική έχουν επικυθεί οι εβραϊκές κοινωνίες, οι άλλες και πολλοί άνθρωποι μαζεμένοι μόνο για το θέλεις, πάνε και φτιάχνουν τις δικές τους κοινωνίες. Βέβαια αυτό μπορεί να δουλέψει με έδρες πραγματικά. Δηλαδή, παράδειγμα, η κοινωνία της Νέας Υόρκης, η οποία είναι πάρα πολύ, η Νέας Υόρκης της Αμερικής, μπορεί να δουλέψει και να είναι όχι το ΑΕΝΑ, το πραγματικό, στημένο, με έδρα κανονική, δεν θα επιβάλλει τίποτα, το οποίο θα είναι σε ελληνικό έδαφος. Γιατί έχεις πρεσβείες εκεί, έχεις οργανωμένες κοινωνίες. Έτσι λοιπόν όλοι θα μπορούν να προκόβουν και να εξελίσσονται, άμα το θέλετε, σύμφωνα με τους νόμους της κάθε πολιτείας στο κάθε κράτος του πλανήτη. Και μέχρι τότε θα δούμε και πώς θα οριστεί τι σημαίνει κράτος, γιατί τώρα αλλάζουν πολλά πράγματα, τελειώνουν και τα συμβόλαια της Αμερικής, υπάρχει μια τεράστια γεωστρατηγική. Βέβαια, εγώ δεν θα το επεκτείνω τόσο πολύ, αλλά μπορούν να οργανωθούν οι κοινωνίες έξω από την Ελλάδα, οι οποίες θα ψηφίζουν, θα έχουν γνώση, θα φέρουν το συμπέρασμά τους προς τα μέσα, θα είναι οι φωνές μας σε όλο τον πλανήτη, θα είναι τα αδέρφια μας παντού. Όπου υπάρχει ελληνικό έδαφος και περιουσία ελληνική, θα είναι και Έλληνες, γι' αυτό και έχουν και τα προξενία και τις πρεσβείες μας. Έτσι λοιπόν ενώνεις τα πάντα με τους πάντες, έχεις τους φιλεγγυνές σου, έχεις τα πάντα. Μια οργανωμένη κοινωνία με μια ιδανική Ελλήνων πολιτεία, όπως πραγματικά είναι. Αλλά σε επίπεδο βάσης Ελλάδας, φανταστείτε την κοινωνία του Δήμου, το δημοτικό διαμέρισμα, όπως ακριβώς είναι. Με συμβούλιο των 9, με τους συμβούλους του από κάτω, σαφώς δεν θα έχει 144, θα έχει ξέρω εγώ 33, μπορεί να έχει 28, μπορεί να έχει 51, θα το δούμε αυτό. Άρα οι σύμβουλοι θα βγαίνουν ικανότεροι για την πολιτεία, θα κυβερνούνται από τις γερουσίες, θα κυβερνούνται από το Συμβούλιο των 9 όπως είναι αρχή, θα έχει γερουσία μέσα, θα έχει οικονομικό επιτελείο, θα έχει τις υπηρεσίες του, δεν θα κόβει ο καθένας ό,τι γουστάρει, δεν θα ανεβαίνει αύριο ένα άλλο κόμμα και θα βάζει τους δικούς του και μετά ένα άλλο βρώμο κόμμα θα βάζει τους δικούς του, οπότε ο καθένας κάνει χατήρια. Άμα δεν είσαι δικό μου, το σοδιάζει με τον βόθρο. Εκεί σου πάμε άσχολο, εκεί δεν σου πάμε. Άμα είσαι δικό μου, σου πάμε με λάμπα. Φυσικά μιλάμε για μια πολιτεία η οποία χαράζεται όλη η Ελλάδα. Δεν υπάρχει με μια ισονομία, με μια ισοπολιτεία. Και εκεί χαράζει καινούργιες γραμμές, καινούργια διοίκηση. Και ο κάθε Δήμος, δηλαδή όλη η Ελληνική Ελλάδα, γι' αυτό έχουμε και ισοπολιτεία και ισονομία και συγχωρία. Και αποτέλεσμα είναι όλα τα πρωτόκολλα από τη μικρή σκηνή μέχρι τη μικρή σκηνή είναι ένα ουσιαστικά. Δουλεύει παράλληλα. Δεν γίνεται να λειτουργεί αλλιώς ο Δήμος, αλλιώς η κυβέρνηση. Αφού η κυβέρνηση είναι υπερέπτες των Δήμων. Άρα εκπροσωπεί όλους τους Δήμους. Που σημαίνει είναι εκλεγμένοι μέσα από τους Δήμους. Άρα το δημοτικό διαμέρισμα πρέπει να δουλέψει σαν την πολιτεία. Η πολιτεία δεν μπορεί να δουλέψει με ένα άλλο σύστημα και ο Δήμος να δουλεύει με ένα άλλο σύστημα που θεσπίζει την πραγματική πολιτεία. Καταλάβατε τι λέω. Απόλυτα. Άρα το μέλημά μας είναι να επεκταθεί η Ελλήνων πολιτεία στη βάση της δημοκρατίας και εκεί θα τεθούν τα όρια. Μάλιστα, μία διακοπή. Ναι. Με ακούτε, να Στέφανε. Πούμε ότι... Ναι, βεβαίως. Να πούμε ότι ο Σπύρος καταρχήν μας ακούει, η Νορβηγία. Ναι, σας ακούω, παιδιά. Σπύρο, μετά τον Λάζαρο είναι και κάποιος συνονόματος του Σπύρος, ο οποίος ζητάει εναγωνίως επαφή και ενημέρωση από Στοκχόλμη. Δες μες στο chat και μίλα μαζί του, στο chat του Σόρας FM. Αν μας ακούει τώρα, Στέφανε. Βεβαίως και μας ακούει. Το τηλέφωνο μου είναι 9161-71-36-0047. Σιγά σε παρακαλώ, σιγά να προλάβει να το γράψει. Από Στοκχόλμη είναι τοπική κλίση, 0047. 91-61-71-36. Οποιαδήποτε ώρα με πάρει αύριο μπορούμε να μιλήσουμε, να συνδεθούμε και στο Skype. Να μιλήσουμε με το παιδί. Έγινε. Ευχαριστώ. Γιατί δεν μπαίνεις μια στιγμή μέσα στο chat να μιλήσεις με τον άνθρωπο. Γιατί έχω καταγραφεί με εικόνα... Θα το γράψω εγώ, Γιώργο. Να δώσουμε συνέχεια στην κουβέντα μας και να πάμε στον Μάρκο. Όχι, μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι. Είναι κι άλλος ένας καινούριος συνέλληνας μέσα στο chat. Είναι ο Απόστολος από την Αγγλία. Θέλει να έρθει σε επαφή με τον Βασίλη. Βασίλη, έλα στο chat, εσύ ξέρεις να μιλήσεις μαζί του. Και πριβέ και φανερά. Οκ, αυτό ήθελα να πω, παιδιά, συνεχίστε. Ευχαριστώ.
Βασίλη, άκουσες. Λίγο κάτι. Ο Απόστολος από την Αγγλία είναι από τα παιδιά που ορκίστηκαν στην προηγούμενη ορκομοσία στην Κέρκυρα. Στην πρώτη τελευταία φορά. Είναι ορκισμένος δηλαδή. Βασίλη, έχουμε κι άλλων ορκισμένων στην Αγγλία. Βασίλη, άκουσες. Αναμένω, εδώ περιμένω. Τα μηνύματα, βέβαια. Οκ. Λέω, είναι ακόμα ένας στην Αγγλία, ορκισμένος. Εδώ στην ΕΣΥ Στουτκάρδης ορκίστηκε, ο Θάνος ο Ανδρούτσος, έτσι. Mm-hmm. Όλοι αυτοί στην Αγγλία, παιδιά, πρέπει και ο Βασίλης μπορεί να έχει πολλή δουλειά ή οργανωθείτε για την Αγγλία, γιατί ο Βασίλης είναι, νομίζω, έξω από το Λονδίνο. Όποια παιδιά είναι από την Αγγλία, κάποιος πρέπει να το οργανώσει ή ο Βασίλης ή εσείς από τη Γερμανία να συνδέσετε με τον Βασίλη να ξεκινήσει ένα πυρήνα στην Αγγλία, γιατί έχει μείνει πίσω η Αγγλία με πολλούς Έλληνες και Κύπριους. Και πολλούς Κύπριους. Δεν γίνεται τόσο κόσμος που έχουμε και να μην έχουμε γραφείο στην Αγγλία. Πρέπει στην Αγγλία να κάνουμε κάτι. Υπάρχει κόσμος στην Αγγλία και από Κύπρο, να συνδεθείτε και από Κύπρο. Στα παιδιά από Κύπρο έχουν πολύ κόσμο πάνω Κύπριους. Εκεί στο Paddington Station είναι γεμάτο Κυπρίους, North London, γεμάτο, φοιτητές, Έλληνες. Πρέπει να συνδεθούμε με την Αγγλία, να ανοίξουμε κάτι καλό στην Αγγλία, στο Λονδίνο τουλάχιστον. Από τη μεριά μου, συγγνώμη Αρτέμι, από τη μεριά μου μπορώ να βοηθήσω και για την οργάνωση στην Αγγλία μαζί με τον Βασίλη. Το τηλέφωνο μου ισχύει και για τα παιδιά της Αγγλίας. Να συνδεθούμε επίσης και στο Skype, παιδιά. Και με την Κύπρο να συνδεθείτε. Τα παιδιά της Κύπρου έχουν πολύ κόσμο στην Αγγλία. Οι πιο πολλοί Κύπροι είναι στην Αγγλία. Όλο και κάποιος Κύπριος θα αντιλαμβάνεται τον ελληνισμό όπως εμείς. Αγγλία έχω συνδέσεις, Αρτέμι, γιατί η πρώην γυναίκα μου ήταν Εγγλέζα και έχω ήδη 3 παιδιά και 2 γόνια στην Αγγλία. Έχω ζήσει Αγγλία εγώ προσωπικά το 89. Ξέρω, έχω πάει πολλές φορές για να επισκέφτομαι και τα παιδιά. Εν τω μεταξύ, γι' αυτό και είπα, ας πούμε, μπορώ να συντονιστώ μαζί με τον Βασίλη και να συντονιστούμε εκεί στην Αγγλία και με τα παιδιά στην Αγγλία. Δεν υπάρχει πρόβλημα και από τη μεριά που. Βασίλης, ακούμε. Θα δω τι υπάρχει, τη δυνατότητα και θα τα πούμε μετά, σίγουρα. Συνδέσουμε με το Σπύρο να αξιοποιήσουμε και τα ορκισμένα μας παιδιά και να τους δώσεις μία δυναμική, γιατί αυτά ξέρουν κι άλλα, οπότε να μαζευτεί μία κάστα, να ξεκινήσει τουλάχιστον δειλά-δειλά στην Αγγλία, να εμφανίζεται πυρήνας. Αν εμφανιστεί ο πρώτος πυρήνας, θα έρθουν κι άλλοι. Και σιγά σιγά να ξεκινήσουμε να δώσουμε μια δυναμική στην Αγγλία, στον Λονδίνο. Μέχρι να δω τι μπορούμε να κάνουμε, το αφήνουμε ανοιχτό. Εντάξει. Για να μην λέμε λόγια και υποσχέσεις. Δεν γουστάρω τέτοια πράγματα, οπότε θα το δούμε και θα μετά. Εντάξει. Εγώ έβγαλα και τον Μπαλάκι ότι μπορεί ο Βασίλης να έχει πάρα πολύ δουλειά και να είναι και μακριά, οπότε να βοηθήσεις μόνο να οργανωθεί. Ακόμα αν δεν μπορείς εσύ. Θα δω. Θα δω. Δεν το θεωρώ που λένε μη γενόμενο. Θέλω να το δω πώς θα γίνει. Εντάξει. Okay. Άλλος, τι παθατός είστε, να μιλήσετε. Να ρωτήσω κάτι, μάλλον να ζητήσω αν είναι δυνατόν κάτι από τον Αρτέμι. Αρτέμι, προηγουμένως είπες για 2 οργομοσίες οι οποίες θα γίνουν, μία στη Σπάρτη και μία στη Βεργίνα, αν θυμάμαι καλά. Έτσι. Μήπως θα ήταν καλό να δούμε λίγο και την περιοχή της Δωδώνης για την νησιωτική και ηπειρωτική Ελλάδα. Ήδη αντιμετωπίζουμε σοβαρά προβλήματα μετακίνησης εμείς με το θέμα των μεταφορικών. Αγαπητή Μαρία, η Βεργίνα έχει να κάνει με το Φίλιππο. Η Σπάρτη πρέπει να την τιμήσουμε, γιατί είμαστε πολύ κοντά στη Σπάρτη. Η Σπάρτη την έχουν κοινοποιήσει όλοι. Και η Σπάρτη είναι μακριά και η Αθήνα μας βολεύει όλους καλά. Όμως μερικά μέρη είμαστε αναγκασμένοι να πάμε και ξέρεις, αυτές οι ορκομοσίες θα είναι των ορκισμένων, δεν θα είναι των μη ορκισμένων.
Δηλαδή θα είναι δρόμενο να θυμηθούμε τους όρκους μας. Σε αυτές τις τα δρόμενα θα έρθουν μόνο ορκισμένοι. Μόνο. Θα μπορεί να έρθει κι άλλος κόσμος. Εντάξει. Και ουσιαστικά θα είναι ένα δρόμενο να ξαναθυμηθούν οι ορκισμένοι τους όρκους τους. Έτσι μπαίνουμε σε μια μεγάλη διαδικασία των δρόμενων των όρκων όμων. Στη Σπάρτη θα διαβαστεί και για πρώτη φορά ίσως. Στον τεράστιο Λονίδα. Να τιμήσουμε τη Σπάρτη, μια τεράστια δημοκρατία 600 ετών που δεν έπεσε ποτέ και που είναι η πρώτη δημοκρατία στην Ελλάδα. Δεν είναι της Αθήνας η δημοκρατία, αγαπητή Μαρία. Η πρώτη δημοκρατία είναι 600 χρόνια η Σπάρτη. Η ίδια δημοκρατία, με λίγο διαφορετικό τρόπο, είχε η Αθήνα και εκεί τη χάσαμε. Και να θυμάστε, η δημοκρατία της Σπάρτης δεν έπεσε ποτέ. Τελειώνει η δημοκρατία της Σπάρτης όταν επιτέθηκαν οι Σπαρτιάτες στην Αθήνα. Που είχαν γεμίσει Εβραίους, Χαζάρους, Γεφυραίους. Λιώσαν την Αθήνα. Και επειδή κρατήσαν την Αθήνα σαν κατάκτηση και δεν είχαν τι να την κάνουν, διαλύθηκαν οι Σπαρτιάτες. Η Σπάρτη. Δεν έπεσε ποτέ αυτή η δημοκρατία. Σύμφωνα με τα λάθη του παρελθόντος της δημοκρατίας και σήμερα με μια τεράστια εξέλιξη του 2015 και του συγκεκριμένου εννιαυτού, φτιάχνουμε την καινούργια ιδανική πολιτεία με πρωτόκολλα που τότε δεν είχε. Δοκιμάστηκε η δημοκρατία. Πέρασε, δοκιμάστηκε και σήμερα ο πλανήτης δεν έχει κάνει ένα πανίξεσκισμένο, δογματισμένο. Σήμερα στις μέρες μας θα τοποθετήσουμε τη δημοκρατία με τα πρωτόκολλα. Δηλαδή θα αφήσουμε τους φύλακες. Δεν θα μπορεί κανείς να την ξαναγκρεμίσει τη δημοκρατία των ανθρώπων. Αυτό κάνουμε σήμερα. Μεγάλη τιμή στη Σπάρτη να κάνουμε το δρόμενο της μίας Ελλάδας, δηλαδή της μισής Ελλάδας και στη Βεργίνα του πραγματικού τεράστιου θηλυκού να σηκώσουμε όλη την αλήθεια, μ' ακούτε? Ναι, ναι. Βεβαίως, πολύ καλά. Να σηκώσουμε την αλήθεια, να αποτυπωθεί και να ακουστεί η αλήθεια στη Βεργίνα. Στη Βεργίνα, όπου από εκεί ο Φίλιππος οργανώνει και την πρώτη Ελλήνων συνέλευση και είναι ο πρώτος βασιλιάς και δεν υπάρχει άλλος εκλεγμένος των Ελλήνων. Άρα θα κάνουμε δύο για τη μία για τους μισή Ελλάδα και για την κάτω. Η Βεργίνα εσάς σας βολεύει καλύτερα από τη Σπάρτη. Ναι, όντως είναι πιο κοντά, αλλά... Μαρία, πρέπει να καταλάβεις ότι αυτός που θα είναι στην Αλεξανδρούπολη, στην Ξάνθη, πού θα πάει. Αυτός που θα είναι από τη Λαμία, αυτός που θα είναι από την Αθήνα. Εγώ δεν είπα να μην γίνει εκεί. Είπα να γίνει μία πρόσθετη ακόμα. Να μπορούσαν να γίνουν τρεις. Δεν είναι ορκομοσία, είναι δρόμενο. Ναι, τρία δρόμενα. Μπορεί να είμαι λάθος, οκ, okay, σεβαστό. Ο άλλος θα πει να γίνει και ένα κοντά στην Πρέβεζα, τέσσερα, ρε Μαρία, τι να πω. Βέβαια, το δρόμενο αυτό μπορεί να το κάνει και μόνοι σας κάποια στιγμή, έτσι. Έρχεσαι στην ορκομοσία και πας μετά και κάνεις δρόμενο. Της κάθε περιοχής. Αλλά τα δύο δρόμενα που για πρώτη φορά θα γίνουν, ήδη έχει βγει μια απόφαση να γίνει στη Σπάρτη, να θυμηθεί η δημοκρατία της Σπάρτης. Η Σπάρτη δεν υπάρχει ούτε πέτρα και η Βεργίνα που τόσο έχει αλλοιωθεί και την έχουν λιώσει, διαλύσει. Και που ακόμα όλα τα μέρη αυτά είναι ανοιχτά. Όλα αυτά τα μέρη θα τα ζήσουμε σήμερα. Ό,τι παρήξαν, ό,τι γέννησαν, θα κλείσει ο κύκλος στις μέρες μας. Θέλω κι εγώ στον νησμό μία εδώ που είναι κοντά μας. Έλα τώρα, μην την πειράζει τη Μαρία. Εντάξει, η Μαρία είπε γιατί είναι μακριά, γιατί είναι Κέρκυρα, είχε νησί. Η κριτική τι να πούνε. Ναι, σωστό κι αυτό. Και τα δωδεκάνησα επίσης. Οι Ροδίτες τι να πούνε, τα δωδεκάνησα τι να πούνε. Εσύ που είσαι μια μισή ώρα μακριά. Και τι άλλη γη, τι να πούνε. Εμείς από τη Γερμανία τι να πούμε. Θα κάνουμε και μία στο Ντίσσελντορφ. Άντε. 750 χιλιόμετρα μακριά από εμάς. Από την εσύ Στουτκάρδης. Έλα εδώ βολεύει και την Αγγλία. Εντάξει παιδιά, και αδρόμενοι είναι σκληροί. Να κάνουμε και μία στο Σικουάνα. Μετά όπου υπάρχει το δρόμενο αυτό είναι, θα είναι πανελλαδικό για όλους τους ορκισμένους και για τους μη ορκισμένους όποιος θέλει να έρθει. Σαφώς θα παραχθεί μια άλλη δυνατότητα νερού με άλλη συχνότητα το οποίο θα είναι για τους ορκισμένους. Και το δρόμενο θα αρχίσει και θα μπαίνει στην πραγματική του διάσταση, όπως έχει πει. Όλα αυτά είναι μια εξέλιξη.
όλων των πραγμάτων και των υδάτων. Πρώτον, με την επιτολή του Συρίου θα είναι πολύ πιο μεγάλος αριθμός, θα είναι πιο συντονισμένοι οι άνθρωποι, τα δώρα θα είναι πιο πολλά, πιο μεγάλα. Αυτό σε μια πενταετία θα έχει έρθει σε ένα μεγάλο αριθμό. Θα έχουν συχνότητες, με μια πενταετία θα έχετε μπει σε μια άλλη διαδικασία, θα εισπράτετε τις συχνότητες πολύ συγκεκριμένες της ύπαρξής σας, θα νιώθετε, θα βλέπετε, δεν θα σας κοροϊδεύει κανένας, θα μπαίνετε σιγά σιγά στην αυτογνωσία. Ο άνθρωπος για να μπει στην αυτογνωσία του θέλει μια διαδικασία, πρέπει να τηρηθεί διαφορετικά, είναι σαν να κάνεις μια ηλεκτροκόλληση μέσα στα μάτια. Δεν πρόκειται να δει από το φως της ηλεκτροκόλλησης, να στραβωθεί μπορεί. Να συνεχίσουμε λίγο για τους υπόλοιπους που δεν μιλήσανε. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Θα περιμένεις λιγάκι και θα δευτερολογήσεις, έτσι, Δημήτρη. Okay. Είναι κάποιοι που δεν μίλησαν καθόλου. Όπως ο Μάρκος από τη Χαλιμπρόν. Δεν έχω να προσθέσω κάτι, όχι. Κι εγώ ακούω με προσοχή όλα αυτά και προσπαθώ να τα συλλάβω. Ωραία, να περάσουμε στον Γρηγόρη. Τίποτα, Στέφανε. Ακούω. Okay. Γιάννη, Καλογερόπουλε. Κάτι συγκεκριμένο που ήθελες να πεις. Δώστε χρόνο στους άλλους συνομιλητές. Έχω μιλήσει ήδη περισσότερο από όλους. Μήπως η Μάρο επέστρεψε. Μάρο. Η Μάρο επέστρεψε. Δεν έχω να ρωτήσω κάτι. Είναι όλα σαφέστατα. Και να έχεις μια απορία, είναι έτσι η ροή της συζήτησης. Ο αμέσως επόμενη έρχεται η απάντηση, οπότε δεν έχω κάτι να ρωτήσω. Έγινε, Μαρία. Ευχαριστώ. Και ο τελευταίος να δευτερολογήσει ο Δημήτρης. Ναι, σχετικά με το δρόμενο. Μας λέει ο Αρτέμις, να ενθυμηθούμε τους όρκους μας. Πού ακριβώς αναφέρεται? Στον όρκο που έχουν δώσει ορκισμένοι, στον πρώτον όρκο. Όπως έχω πει και στην επίκληση του όρκου και στις τεράσιες αυτές επίκλησης, οι άνθρωποι έχουν την τάση να ξεχνούν. Αυτό είναι ένα μεγάλο κακό για μας, όπως και στη μνήμη μας, στη συμπαντική μας μνήμη που δεν την έχουμε, έχουμε χάσει τη σύνδεσή μας. Ξέρεις ότι όλα αυτά συμβαίνουν, αν δείτε όλο το δρόμενο, το πώς οι επικυρίαρχοι με ποια τεχνική μας έχουν, θα δείτε ότι η μία πτώχευση με την άλλη, μόλις περνάει μια πτώχευση, δεν τη θυμόμαστε, πάμε στη δεύτερη. Μας έχουν κάνει τόσες γενοκτονίες, τόσο τραγικές, και τις ξεχνάμε. Ξεχνάμε, έλα μωρέ, εντάξει, Γερμανία, εντάξει, τι ήταν το 40, σιγά, το 42, τώρα έχουμε 2015, μια χαρά. Ξεχνώντας, ξεχνάς, άρα δεν ξέρεις από πού να προφυλαχτείς. Και έτσι, αν το δείτε, έχουν μία τεχνική και μόνο, δεν έχουν άλλη. Σ' αφήνουν ξεχνάς και μετά, γιατί αυτό είναι το δικό τους το κομμάτι. Αυτοί δεν έχουν μνήμη. Έτσι μας την έχουν πάρει και εμάς. Οι άνθρωποι και οι πολεμιστές μας και αυτοί που είναι σε αυτόν τον αγώνα, προσπαθώ να δείξω με αυτό το δρόμενο ότι ναι, μεν λέτε οι ορκισμένοι, αλλά το μεγάλο κομμάτι των ορκισμένων έχει ξεχάσει τι έχει ορκιστεί. Ουσιαστικά, ο όρκος είναι νόμος όπως τον έχω αναλύσει. Άρα είναι ένας νόμος όπως τον είπα και πριν, που τον έχουμε θεσπίσει μόνοι. Είμαστε εμείς, εντασσόμαστε σε αυτόν τον όρκο νόμο. Και συντάσσουμε τις δυνάμεις μας και τις δυναμικές μας για την απελευθέρωση των ελληνικών και για ό,τι είναι λιτότητα όλη. Αυτό λοιπόν τώρα θα γίνει ένα δρόμενο το οποίο θα είναι μετά συμποσίου. Δηλαδή τώρα πάμε στη Σπάρτη, στη Σπάρτη τώρα θα κανονίσουμε να έχουμε και ένα συμπόσιο ανάλογο ελληνικό και στη Βεργίνα θα είναι τα ίδια. Ουσιαστικά γίνεται ένα πανελλήνιο, αν το θέλεις, δρόμενο που να ενθυμηθούμε από τη μία τους όρκους που έχουμε δώσει όλοι μαζί, αδερφοποιούνται όλοι οι ορκισμένοι πολεμιστές, μεταλλάζουν ιδέες, γνωρίζονται, γιατί πολλά αδέρφια από εσάς δεν γνωρίζεστε μεταξύ σας. Εγώ δηλαδή δεν σας ξέρω όλους. Υπάρχουν πολλοί ορκισμένοι άνθρωποι που εγώ δεν ήμουν στην ορκομοσία. Ναι, εγώ δεν τα ξέρω. Και τώρα λοιπόν, όσο ερχόμαστε πιο κοντά, ενωνόμαστε πυρήνες και οι ορκισμένοι και φυσικά θα υπάρξει και ένα άλλο είδο, το οποίο θα είναι με άλλη συχνότητα και αυτό θα είναι και η εξέλιξη, αν το θέλετε, της διαδικασίας του δρόμενου
όπου αυτό του χρόνου θα είναι πιο ισχυρό, θα είναι πιο πολλά άτομα, θα είναι πάλι πιο εξελιγμένο και συνέχεια θα εξελίσσεται μέχρι την τελική του μορφή. Άρα λοιπόν το δρόμενο αυτό συμβαίνει για να μην ξεχνάμε και τι ορκιστήκαμε και για ποιο σκοπό είμαστε, συνενωνόμαστε, ομονοούμε, βλέπουμε και χαιρετάμε, νιώθουμε ο ένας τον άλλον. Τώρα σε ένα συμπόσιο με 1500 άτομα ορκισμένοι, ξέρω εγώ πόσοι μπορούν να έρθουν, 2.900 στη Σπάρτη, αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένα σοβαρό δρόμενο των Ελλήνων. Ανταλλάσσουμε κουβέντες κάτω από τον ίδιο σκοπό, στόχο, σχέδιο, χαιρετιόμαστε, αγκαλιαζόμαστε, ενωνόμαστε, δυναμώνουμε τα δεσμά του όρκου νόμου που έχουμε δώσει για τον ίδιο σκοπό της απελευθέρωσής μας. Είναι πάρα πολύ καλό να γίνει και θα γίνει. Αναμένουμε τη στιγμή. Σ' ακούω, Δημήτρη. Ναι, ναι, έχω καλυφθεί, Άρτεμ, ευχαριστώ πολύ. Αν και δεν είμαι, ευχαριστώ. Βέβαια, κάποιοι που είστε μακριά, θα έχουμε και σύνδεση. Αυτό δεν απαιτούμε να έρθουμε από τη Γερμανία ή από την Αυστραλία, αλλά, αυτό το δρόμενο την ημέρα που θα το κάνουμε στη Σπάρτη, μαζεύεστε στη Γερμανία όλοι, θα δούμε πώς θα σας στείλουμε νερό. Μαζεύεστε όλοι στη Γερμανία όσοι είστε, ή ξέρω εγώ από την Τσεχία όσοι είστε κοντά, και ζείτε μαζί μας το δρόμενο την ίδια μέρα. Ή της Σπάρτης ή της Βιργίνας. Στην Αυστραλία το ίδιο, στην Αμερική το ίδιο. Κάποια στιγμή αυτό θα γίνει σε όλο τον πλανήτη και θα έχουμε ένα δρόμενο, μια ημερομηνία που θα ορίσουμε μετά από συμβούλιο, γιατί πρέπει να το κάνουμε όταν αποφασιστεί, για να καλύπτουμε και τις ανάγκες των συνεγγύνων. Αλλά κάποια στιγμή, αγαπητοί μου, σε ένα μεγάλο συμβούλιο θα κάνουμε και θα αποφασίσουμε πότε θα έχουμε αυτό το δρόμενο. Είναι πολύ συγκεκριμένο δρόμενο. Ουσιαστικά είναι ένα συμπόσιο συνένωσης. Δώρο το είδωρ και ενώνεστε, γνωρίζεστε και συσφίγγετε τις σχέσεις σας σε όλη αυτή την απελευθέρωση για τον σκοπό της μητέρας πατρίδας. Ομονόηση. Και ίδια νόηση, βέβαια. Ναι. Και το νερό του Ιάσου, θα μπορούσαμε να το έχουμε στις 22. Νερό του Ιάσου, δεν υπάρχει για σας. Ποιο νερό του Ιάσου, να γίνει. Δεν υπάρχει νερό του Ιάσου. Γράφει επίκαιση νερό του Ιάσου, εκείνο το νερό δεν είναι των ανθρώπων. Κάτι είπαμε τελευταία γι' αυτό. Είπαμε απλά για ενεργοποιημένο νερό, Δημήτρη, όχι του Ιάσονα. Και μετά από όλα αυτά, θέλει να πει κάποιος κάτι ακόμα για να ολοκληρώνουμε. Δεν είναι απόψε τώρα ο Τόλης. Πρέπει να έχει μείνει έξω, έτσι, στη συνομιλία. Ναι, εδώ και ώρα, γιατί είναι πολύ νωρίς, θα πάει για δουλειά, από τις 4 τα χαράματα πιάνει. Τόλης, ο οποίος είναι ο μουσικός μας, έχει πάρα πολλές γνώσεις. Είχαμε κάνει μία ανάπτυξη τελευταία σε μία βραδιά συνομιλιών. Συνήθαμε τις συχνότητες και πώς μας έχουν κατεβάσει τη συχνότητα δόνησης και τι επακόλουθα έχει αυτό. Αυτό δείξαμε όλοι να το αντιλαμβανόμαστε πάρα πολύ καλά. Η κάθε δόνηση, η κάθε συχνότητα, όπως και τα λόγια του όρκου, καταγράφονται στο DNA μας, καταγράφονται στην κρυσταλλική δομή του νερού μας, του ύδατός μας, στον οργανισμό μας. Είναι αυτό που κάποιοι ακόμα δεν μπορούν να το κατανοήσουν, να το δεχτούν και να καταλάβουν και τη διαδικασία και των δρόμενων και του όρκου και το πώς κλειδώνει και ο όρκος. Θέλει λίγο δουλειά παραπάνω και λίγο επεξήγηση παραπάνω σε πάρα πολλούς ανθρώπους για να το κατανοήσουν. Και εδώ πρέπει όλοι να βοηθήσουμε σε αυτό. Οι συχνότητες είναι δισεκατομμύρια, αγαπητέ Γιάννη. Ποια συχνότητα για το κάθε τι έχει πολύ μεγάλη σημασία. Πού θα βρεις εσύ τον ιερό αριθμό και την συχνότητα που είναι για τη συγκεκριμένη. Αυτή είναι μια τεράστια τεχνολογία. Αν κάποιος αβαΐς πει οτιδήποτε με μια συχνότητα την οποία... Κύριο, μη συχνότητα. 4 ψηφία μπροστά, κόμμα, άλλα 2 ψηφία. Άρα λοιπόν, ποιος μπορεί να γνωρίζει
τέτοιες συχνότητες. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι τέτοια τεχνολογία δεν την έχουν οι άνθρωποι και οι άλλοι ξέρουν ποιες συχνότητες κάνουν κακό ή τουλάχιστον ποιες αντιδρούν ανάποδα σε εκείνο που θέλει. Αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι και σήμερα πολλοί άνθρωποι μπορεί να λένε χωρίς την ευθύνη να το κάνω. Κάντε αυτό, κάντε εκείνο. Είναι στοχευμένα. Ή τουλάχιστον αν είναι ένας παπαρολόγος. Μπορεί να σε πάρει το δωμάτιο. Ξέρω πολλούς τέτοιους παπαρολόγους που δεν ξέρεις πόσο κακό κάνουν. Πάντα με το κέρδος. Πάντα με κέρδος. Και τα βότανα, άμα το θέλεις. Μεγάλη ιστορία το βότανο. Αλλά πού ξέρεις τη σωστή αναλογία. Πόσοι παπαρολόγοι υπάρχουν τέτοιοι. Και με τις διατροφές και με τις συμβουλές. Έχει μεγάλη σημασία λοιπόν ποια συχνότητα. Και συχνότητα για να το ανακαλύψετε. Το κινητό σας σε ένα καλό κινητό έχει ένα εκατομμύριο συχνότητες. Και από εκεί μέσα υπάρχουν συχνότητες που σου κάνουν κακό και σου κάνουν καλό, ανάλογα για ποια δουλειά το θέλεις. Βέβαια, εδώ είναι η μεγάλη τεχνολογία. Το σίδερο έχω πει ότι είναι χώμα. Ναι, τόσα χρόνια το κοίταγες. Αν δεν έρχονταν αυτό που πρέπει και σου πει ότι πάρτο, οξύδωσέ το, πύρωσέ το, λιώστο και θα κάνεις μέταλλο, το ότι έχεις μέταλλο σήμερα δεν το έχεις πάντα. Τα ζώα δεν είχαν μέταλλα. Το ότι πυροβολούν τώρα την ασπίδα των Σπαρτιατών, η οποία ασπίδα των Σπαρτιατών, πολεμικά από όπλα Αμερικάνοι την πυροβολούν και τελικά τις κάνουν μόνο λακκούβα. Και λένε τι στο διάλογο έχει και τελικά ανακαλύψανε, μετά από τόσα χρόνια, στο άνθρωπο, ανακαλύψαν τα ζώα, τι ζώα ρε. Αλλά αυτά δεν χρειάζεται, εσύ τα έχεις δίπλα σου. Δεν είσαι έτοιμος να πάρεις πολλές τέτοιες υπερτεχνολογίες. Η τεχνολογία είναι η τέχνη του λόγου, δηλαδή του νου. Και τελικά είδανε ότι μία ασπίδα Σπαρτιατών είναι 9 στρώσεις ατσάλι, όπου το ατσάλι αυτό είναι ελαστικό. Έχοντας 9 στρώματα ατσάλι, δεν περνάει ποτέ η σφαίρα μέσα. Καμπυλώνει το στρώμα με το στρώμα. Αλλά βέβαια ήταν και ελαφριά. Ναι, αλλά ήταν και όπλο, έχουν και κεφάλια η ασπίδα. Σήμερα λοιπόν, φαντάσου τώρα μία στολή με αυτό το ατσάλι. Δεν περνάει, δεν περνάει η σφαίρα, θα περάσει το βέλος. Άρα, είχαν προηγμένη τεχνολογία έναντι των άλλων. Με ασπίδα, με θώρακα, περεκνημίδες και κράνος. Το κράνος, άμα το δείτε, είναι τόσο σχεδιασμένο, ώστε δεν μπορεί ποτέ το σπαθί να καθίσει στο κράνος πάνω στο κεφάλι σου. Σε όποιο σημείο του κράνου χτυπήσει το σπαθί, θα φύγει. Δεν θα σε χτυπήσει ποτέ στο κεφάλι. Δηλαδή θα εξωστραγγιστεί το σπαθί, καταλαβαίνετε τι λέω. Απόλυτα. Ήταν και ειδική μελέτη κάποιων πανεπιστημίων για το κράμα της ασπίδας των Σπαρτιατών και το είχαν ανακοινώσει και δημόσια ότι γνωρίζανε τότε να επεξεργάζονται το ατσάλι Σπαρτιάτες καλύτερα από τους σημερινούς. Μα δεν είναι κανένα ατσάλι. Είχαν ανακοινώσει πανεπιστήμιο επίσημα αυτό. Και αν δεν βρέσε τώρα τι ήταν αυτό. Ποιος θα το βρει. Σήμερα δεν το έχουν. Αν το είχαν, θα είχαν φτιάξει τέτοιες στολές. Δεν θα έπαιρνε και τίποτα μέσα. Δεν θα είχαν να πούμε κάθε γυλαίκο είναι 23 κιλά. Με πλάκες μέσα. Για να περάσει σφαίρα. Εδώ τώρα τις πυροβολούν και δεν είναι. Τότε έτσι. Τότε. Ναι, αλλά κάποιος έδωσε αυτή την τεχνολογία. Και δεν την δώσαν τα ζώα ούτε οι άνθρωποι. Την πήραν οι άνθρωποι από κάπου. Πήραν λοιπόν το μυστικό πώς να φτιάξουν αυτά. Όλα αυτά είναι κωδικοί. Ποιος σου τα έδωσε, ποιος, οι Εβραίοι, οι Βοσκύλοι, ποιος, ο Γιαχβέ. Άρα καταλαβαίνετε αγαπητοί και τόσα άλλα μυστικά τα οποία στα απλά, μιλάτε για σπίδα. Ναι, τράβα περάσετε. Σπαθί. Μα το σπαθί δεν το ακουνίζανε ποτέ και κόβε σίδερα και κόβε βράχους. Μα προχθές βγήκε ένα βίντεο και τρελάθηκα. Ήταν ένας κριτικός με ένα μαχαίρι, το οποίο δεν ξέρω τι ήταν αυτό το μαχαίρι και πού το βρήκε, αν το είχε βρει σε κανέναν τάφο που το βρήκε. Το οποίο έκοβε πρόκειες και αλυσίδες. Και μετά ξανά έκοβε χαρτί. Όταν σε βίντεο, και λέω, τι κάνει ρε παιδί. Τι μέταλλο είναι αυτό. Έβαλε την αλυσίδα, χοντρή αλυσίδα, βάζει το μαχαίρι από πάνω και το κουμπάρα και με σφυρί. Και έκοβε την αλυσίδα. Έκοψε μπροστά μα. 5 αλυσίδες, έκοψε πρόκειες, έκοψε αυτό, έκοψε μέταλλα. Και μετά έκοβε και τον χαρτί με το μαχαίρι. Μάλιστα. Μόνο στα μέταλλα. Γιατί μάθανε μέχρι σήμερα ποιοι είναι οι ορίχαλκοι. Και από τι είναι ο ορίχαλκος. Γιατί επειδή μιλάνε για ορίχαλκο. Βρήκαν τώρα στη 5 ράβδους και ξέρουν από τι υλικό είναι. Όλα αυτά νομίζετε ότι είναι η θεϊκή τεχνολογία των ζώων αυτών, των κεργίων, των ρασοφόρων και των κάθε κερατάδων. Μα τα έχεις όλα.
Μα και μέσα σου είναι όλα αυτά. Μα και μιλάμε τώρα για μικρά πράγματα. Σμιλεύανε βουνά. Καρφώνανε πέτρες και δεν στερεώσανε. Κανένα κτίριό σου δεν υπάρχει θέμελο, ρε φίλε. Ένας ναός, κολόνα 50 μέτρα, 30 μέτρα, 40 μέτρα και δεν υπάρχει θέμελο. Είναι όλες στερεωμένες πάνω σε ένα ίσιο που εισάξαν το χώρο. Γιατί στέκονται. Σήμερα καρφώνουν τα κτίρια να βγούμε όσο να πάνε είναι και κάτω. Και πέφτουν. Και οι δικοί μας χτίζανε οπουδήποτε μόνο που το στρώνανε. Πού είναι τα θέμελα τα δικά μας. Πέστε μου ένα κτίριο δικό μας που έχει θέμελα. Γιατί είναι εκεί. Τραβάτε όπου θέλετε και άμα βρείτε ελληνικό θέμελο. Να σκάψουν μέσα να χώσουν θέμελο. Τότε. Σάσανε και στρώνανε. Άρα τι τα κρατάει αυτά τα κτίρια, ρε παιδιά. Η τεχνολογία. Ποια είναι η τεχνολογία. Το κινητό. Το τάγκ. Το αεροπλάνο. Το φουρνάκι των μικροκυμάτων. Αυτή είναι η τεχνολογία. Η τέχνη του λόγου του νου. Τέτοια τεχνολογία έχουμε. Γι' αυτό δεν μπορούν να κουμπίσουν κανένας κοντά μας. Κανένας ποτέ δεν έφτιαξε τίποτα. Όπως έχω πει στην Κρήτη, στην Κνωσό, δεν είναι πέτρα το παλατιδικό. Είναι χυμιστική, είναι χυμευμένη. Και στα Καβύρια έχει χύμευση. Παντού υπάρχει χύμευση. Και στον Άτο Ποσειδώνα έχει χύμευση. Εκτός από τις Πέμπτες. Άρα ποιος ήταν αυτός που έβαζε τρία υλικά σε συγκεκριμένη τεχνολογία και έκανε πιο σκληρό από το βράχο υλικό και ποιος του την έδωσε αυτή τη χυμιστική και πού είναι τώρα. Αυτός είσαι Έλληνα και αυτός θα ξαναγίνεις. Όλα δικά σου είναι. Έλα να τα πάρεις όμως, έλα την νόηση. Πρέπει να σεβαστείς πολλά πράγματα. Πρέπει να σεβαστείς ποιος είσαι, να σεβαστείς την τεχνογνωσία σου, να σεβαστείς την αυτογνωσία σου. Να μπεις όσο μπροστείς κοντά στη μεσότητα και στο γνώτσιά. Και θα τα παραλάβεις αυτά τα δώρα. Πάλι θα τα πάρεις, θα έρθουν. Πρέπει όμως άξια να τα πάρεις. Δεν μπορεί να τα πάρεις αυτά τα δώρα και τα πουλήσεις στους Εβραίους ή στους Χαζάρους. Πώς να σου κλέψουν άλλα. Δεν γίνεται να σου ξανακλέψουν. Πρέπει να ανέβεις, πρέπει να καταλάβεις ποιος είσαι και να πάρεις τα πάντα. Πλούτη, δύναμη, ισχύ, υγεία, αθανασία. Έλα να την πάρεις. Έλα. Να φτιάξεις πόλη, να φτιάξεις πολιτεία, να βγάλεις νόμους με πρωτόκολλα, να καταλάβουν όλοι, γιατί αυτός είσαι. Έλα να το κάνει. Έλα. Δικά σου είναι όλα. Για σένα έχουν έρθει όλα τα πάντα. Θες να τα πάρεις. Οκ, okay, ενώ σου μάθα να λειτουργείς πάντα όλα. Δικά σου είναι. Θα θες να τα πουλήσεις. Δεν γίνεται. Θες να τα αξιοποιήσεις. Γίνεται. Θες να τα μοιραστείς. Πάλι γίνεται. Όλα δικά σου. Έλα πάρτα. Κύριε, νομίζω ότι τελειώσαν και οι ερωτήσεις, τελειώσαν όλα. Οπότε, αν δεν υπάρχει κάτι άλλη ερώτηση για μένα, για να μην κάθομαι απλά σε μια παρέα. Μετά από όλα αυτά να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία εδώ, γιατί το πρωί πηγαίνουμε και δουλειές. Εγώ να υπενθυμίσω ότι αύριο θα έχουμε τακτική εκπομπή, όπως κάθε Παρασκευή, συνέχεια της προηγούμενης Παρασκευής, με θέμα οι μύθεοι και οι άθλητους, η σημασία των άθλων τους. Να ευχηθώ όλους να είστε καλά, ιδιαίτερα και σε ένα Αρτέμι που μας εμπλουτίζεις τη συζήτησή μας και να σε έχουμε συχνότερα στην παρέα μας. Σήμερα με βάλατε, με βιάσατε σήμερα, με βάλατε. Θα σ' αρέσει. Εντάξει, αφού μπήκα στο χώρο θα χορέψω, είναι μέχρι να ξεκινήσει, μετά δεν γίνεται που να πω. Κάθε φορά που θα έρχεσαι, Αρτέμι, θα σου βγάλουμε το λάδι. Δεν μου βγάζει το λάδι, μια χαρά είστε. Προχωράτε δυνατά, όσο μπορείτε να ενώσετε τους Έλληνες παντού και το μήνυμα να ακούγεται έξω από την Ελλάδα. Πρέπει να γίνονται δομημένα όλες αυτές οι προσπάθειες με νόηση. Μη αντιμετωπίσιμοι είστε, έχετε πολύ καλές πληροφορίες, έχετε έγγραφα, έχετε αποδείξεις. Ξέρετε, έχετε αποδείξεις και για τον άλλο κόσμο. Δηλαδή, μιλάει κάποιος στην Αγγλία και του λέει: Να δω, ρε παιδί μου, να τι έχει η Αγγλία. Κοίτα τι γίνεται. Δεν έχει καμία διαφορά η χώρα μας από τις άλλες χώρες. Οι άλλες είναι πιο δεσμευμένες ακόμα, γι' αυτό χτυπάνε την Ελλάδα τώρα. Άρα και στη Γερμανία, για παράδειγμα, έχετε υλικό να μιλήσετε. Να τι έχει η Γερμανία. Αλλά το να γίνεται κράτος.
Ελάτε να πάρετε τη διοίκηση οι άνθρωποι στα χέρια σας. Τι αφήνετε αυτά τα ζώα και κάνουν ό,τι θέλουν και σαν και καλά τα λέτε και απολυτισμένα. Στην Νορβηγία, παντού, είναι η ώρα που σήμερα οι άνθρωποι δεν πρέπει να χάσουν την ευκαιρία και να σταματήσουν, θα μας σκοτώσουν. Είναι 7,5 δις. Πάνε τώρα, δηλαδή, ειδικά αυτό το σενάριο να μειωθεί ο πληθυσμός του πλανήτη. Είναι καρά, δεν το ελέγχουν το παιχνίδι. Σας είπα, όλα αυτά τα ζώα, αόρατα και ορατά, θα τα βάλουμε σε τσίρκο. Ελάτε μαζί, θα τα βάλω. Εσείς τα νομίζετε ότι είναι δυνατά. Σκουπίδια είναι, συμπαντικά, είναι σκουπίδια. Ανθρωπάκια, ανασφαλή, γελία. Δεν σου δίνουν τα γορδόνια από την νόησή τους. Δεν είναι ανόητα είναι. Μην κοιτάς εκεί πάνω που λένε ότι θέλουν αυτοί και δεν έχουν αντίπαλο. Όταν θα τα μαζέψω κοντά και θα τα μαστιγώσω όλα μαζί, θα δεις πόσο γελία μικρά σκατοανθρωπάκια είναι. Φτιαγμένα από κοπριές. Εσείς τα νομίζετε μεγάλα και δυνατά. Τίποτα, ζωάκια είναι. Ζωάκια σας δείχνουν, σου λέω. Λάτε αυτά να τα βάλουμε σε τσίρκο. Μαζευτείτε. Πέστε το μήνυμα στους ανθρώπους. Αυτά φοβούνται τώρα. Και το DNA φοβούνται και τα ζώα που έχουν φτιάξει ο στρατό φοβούνται. Αυτά θα λείψανε όλα. Ελάτε να το κάνετε, ρε παιδί. Τι τα φοβάστε αυτά τα δαγκισμένα. Σας έχουν πείσει ότι αυτοί είναι και κάποιοι άλλοι και εσείς δεν υπάρχει εδώ. Όχι, δεν φοβόμαστε και θα το κάνουμε αυτό. Πάνω σε αυτό βαδίζουμε. Okay. Λοιπόν, ολοκληρώνοντας εδώ, θα ήθελα να πω, να ευχηθώ και όλους τους ακροατές για την υπομονή που είχαν να μας ακούσουν έως αυτή τη στιγμή. Στέφανε. Έλα Μαρία, κλείσουμε. Με την ευκαιρία πριν κλείσουμε να πούμε για να ακούσουν και οι ακροατές ότι την Κυριακή της 15 του μήνα, σε τρεις μέρες δηλαδή, τις 6.30 ώρα το απόγευμα η ΕΣΥ Αρτέων έχει μια ανοιχτή εκδήλωση στο ξενοδοχείο Βυζαντινό στην Άρτα, με θέμα το καταστατικό του πολιτικού φορέα του Ελληνικού Έθνους Ελλήνων Συνέλευσης. Και θα παραβρεθεί, θα είναι υποσκεκλημένος και ο Αρτέμις ώρας εκεί. Πολύ ωραία. Ήδη ακούστηκε. Και μετά από όλα αυτά, έλα Αρτέμι. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς από μένα. Καλό σας βράδυ. Να συνεχίσετε να εκτελείτε όλη τη διαδικασία του έργου, του σχεδίου. Τα μέγιστα να κάνετε, όχι όσα μπορείτε. Τα μέγιστα, μόνο το θα νικήσουμε είναι τα μέγιστα. Δεν θα αφήσετε τίποτα να πέσει κάτω από τα δικαιώματά σας και από αυτά που έχουν. Και μέχρι το τέλος για την τελική νίκη. Πριν την τελική νίκη δεν γιορτάζει κανείς και δεν πήραμε τίποτα. Όλοι είναι στον αγώνα. Το ποιο θα νικήσει θα εξαρτηθεί από τη μάχη. Πάμε δυνατά, οργανωμένοι με όλα μας τα οπλικά συστήματα. Την νόηση, τις αποδείξεις μας, το σχέδιό μας, το σκοπό μας. Και τις υπερδυνάμεις τις οποίες έχουμε και να το καταλάβετε. Πάμε δυνατά. Γέννητο. Γέννητο, αδέρφια. Γέννητο. Δύναμη φως. Καλή Ανατολή. Καλό ξημέρωμα. Καλό ξημέρωμα σε όλους. Καλή Ανατολή. Γεια σας.